Ξεκινάμε λίγο καθυστερημένα για να έτσι επιτρέψουμε μετά και την καθυστέρηση της χθεσινής βραδιάς να είναι όλοι παρόντες και να μπορέσουν όλοι να παρακολουθήσουν. Είναι μεγάλη μου χαρά που βρίσκομαι σε αυτό το συνέδριο. Είναι μεγάλη μου χαρά που πραγματικά και να συγχαρώ τον κύριο Δρακούλη και τους συνεργάτες του για την οργάνωση και την πρωτοβουλία και τον τρόπο να συλλέξει και να φέρει μαζί τόσους εξαιρετικούς επιστήμονες. Και πολύ μεγάλη μου χαρά, αυτό το μοιράζομαι έτσι προσωπικά, να συμπροεδρεύω με τον Στέργιο το Μόσχο, που σε τρυφερή και η δυο μας ηλικία βρεθήκαμε στην Αγγλία κάνοντας τα εγώ το post-doc μου, ο Στέργιος το post-doc επίσης, και τον ξαναβρίσκω τώρα που έχει πραγματικά μία εξαιρετική πορεία και έχει γίνει καθηγητής, να το πω στα αγγλικά για να μην χαλάσω τον τίτλο του, of Cellular and Molecular Sciences, και επίσης είναι founder και CEO μιας εξαιρετικής εταιρείας με την οποία έχουμε συνεργαστεί, της Palbo Biomed, στο Northumbria University. Θα μας μιλήσει λοιπόν για gases, volatiles, cytokines, mutations, personalizing lung medicine through breath diagnostics. Ο κύριος. Ναι, Μόσχος. Εντάξει, με το δεξιά. Και μιλάτε κοντά περίπου. Λοιπόν. Καλημέρα σας. Το όνομά μου είναι Στέργιος Μόσχος. Είμαι, όπως είπε και η κυρία Κατσάνου, καθηγητής βιοεπιστημών στο Πανεπιστήμιο των Αρθάμπρια. Είμαι επίσης ο δημιουργός και ο επιστημονικός διευθυντής αυτή τη στιγμή της Palbo Biomed Limited. Θα μου επιτρέψετε όμως να σας συνεχίσω την διάλεξη στα αγγλικά, διότι έχω σπουδάσει στην Αγγλία, έχω κάνει όλες μου τις σπουδές στην Αγγλία και δεν είμαι ικανός με τους όρους στα ελληνικά. Ευχαριστώ για την υπομονή σας όμως. So, I'm going to talk to you today about testing your breath for diagnosis. And this is an idea that Aristotle came up with, not myself. We're going to look at basically one of the problems that's been around since the early 2000s. Some of the students here today were not probably born back then, when we had the big 9/11 event and all the biodefense services in the world were very much interested in diagnosing airborne pathogens, in diagnosing infections that might be unexpected in people with biological weapons. And that's more or less when the story starts for me and the journey. Then we will talk about this new device we have developed called PBM Hale, which can be used for the detection of pathogens, but also inflammation, of consumption of medications, illicit drugs, simply through collecting your breath. And I will explain to you the technology, the two clinical studies that we have completed to date, and some emerging data from my academic laboratory regarding its use in forensics as well as airborne DNA, environmental DNA detection. So for those of you not immediately familiar with pneumonology and lung infections, you probably are aware that if we conduct a swab, the usual nasopharyngeal analysis, we can detect some of the upper respiratory tract infections. But the truth is that there are a lot of true pneumonias, true infections of the deep lung, that cannot be immediately diagnosed through a swab. And Professor Yamarellos here will probably correct me if I've got any on this list that are wrong, and I do welcome the corrections, please. What is the desired sample by many clinicians is a saliva sample, because that's believed to be a good reflection of what's happening in the lung. Where it's possible, tracheal aspirates might be collected, or bronchoalveolar lavage. And that's a process where a tube is inserted deep inside your lung under full anesthesia. Saline is released into the lung, it's sucked up again, and then it's analyzed for what's there. Again, this is not a process you want to follow. In the US, it costs between $6,500 and $8,500
just to put the tube into your lungs and get it out again, you've got a risk of injury of the lung, maybe a bleed, maybe death. It's 1 in 7, the incidence of injury as a response of that. And if you are thinking of international travel, of potential terrorist events, etc., it's not exactly a good idea to try to perform this as you step out of an aircraft or you're waiting on the queue for your passport control. Now, if we think of the breath as a sample, you will obviously remember instances where the light is very close to you, you can see somebody talking, maybe a little bit of expectoration or spitting that happens where you have large droplets that are visible to the eye because they refract light, going ballistically, almost like tennis balls floating away and landing on the ground, hopefully, not yourself. But there are also extremely fine aerosols whose diameter is such that light diffraction and refraction does not occur to the extent that we can see them with a naked eye. You can see them with a laser. And if you recall to the early days of the pandemic, there were all these videos that were released from MIT and Harvard about these sheet laser machines that were showing all these aerosols passing through whilst somebody was sitting there tidily breathing or at a higher volume when they were talking or singing or shouting. So what we do know is that as you increase vocalization, the resonation in your lungs produces more fine aerosols. It doesn't only produce fine aerosols, it produces large aerosols as well, but your lungs are a tree, as is depicted here. Oops, I apologize for that. As it's depicted here in the lungs, and therefore the large droplets would just smack against the walls of your bronchi and your bronchioles and stay there. But the fine aerosols, like those dust particles you can see sometimes in the air, they float with the airflow and they come out. And therefore you can collect them. On a very cold day, you'll go out of your house, you will exhale, there will be this white cloud. Why do we not see it normally? That's because the white droplets, the water, they condense as they come in contact with the very cold air. They are now ice particles, they can diffract light, and we can see them. So it's not that it's not there, as I'm talking to you right now, it is there, it's just that it's not visible to the naked eye. Now, critically, as you change the environmental humidity levels and heat, and you increase them, those fine aerosols, and even some large droplets, will evaporate very fast and will become even finer, or they will dry out and become gel-like, and they will travel longer distances. But as the humidity and heat drops, they will condense onto them more liquid, and therefore they will become larger particles. And that's where you also see them. Our interest is not your saliva, it's not those large particles that come out of your mouth as you spit. Our interest are those fine aerosols produced inside your lung and exhaled. And what is in that biological matrix? What is the information that we can understand about lung disease from these fine aerosols? So let's think about limoxis, infections. And let's think about the situation pre-COVID and post-COVID. So pre-COVID, there was a very forward-thinking professor at the University of Maryland, Don Milton, who had developed a lot of work on the detection of aerosols for influenza and other RNA-based detections. Analyses by other groups were, however, very mixed, and we'll see in a minute why. Post-COVID, what we do know is that you can look for changes in the volatile organic compounds. So these are the gases, the smells, not only how much garlic you had for dinner last night, which is this volatile compound, or whether or not you've got diabetes and high sugar levels and the acetone that you can smell, the sweetness you can smell in the breath, but other volatile compounds, and their changes were associated, or rather their increase was associated with the infection with COVID. What we've learned further down the line is that the same volatiles and the same signatures cannot distinguish with flu or other sources of infection. They can tell bacterial infections, but they can't discriminate between different viral infections. But when it came to the detection of the RNA or the culturing of SARS-CoV-2, the results were very mixed. Now,
this is a busy slide. I will walk you through it. First of all, we have here a report that was done by Ryan et al. Very early in the pandemic using this thing called the R-tube. Now, if you think that this looks like a plastic pipe, that's exactly what it is. It's actually an inverted syringe. There's the plunger. And there's a T-joint, if you like, here, where you breathe in through the device, your breath goes upwards. There's a metallic sleeve that's been cooled in your fridge that sits around the tube, and that's how the breath is condensed. You will notice that there is no such thing as a saliva trap there, and that sample is contaminated with saliva. It's actually contaminated a lot with saliva. There was a study in, I believe it was in Singapore, if I remember correctly, by Feng et al. They showed that if they used this large 35-liter container with a pump and a bioaerosol sampler by the National Institute of Standards for Health from the United States, plus a sampling pump at running at a specific rate, they could detect nothing. Now, be careful here. We have a large travel path between the mouth and this aerosolization chamber, so the large droplets will drop here on the floor, and then we would have the fine aerosols going through up here into the pump, into the biosampler. And they could detect absolutely nothing in the fine aerosols. So we have this vast difference of whether or not the singers at that New York choir who were all infected early in the pandemic, was it the saliva? Was it them touching each other? Was it them singing, causing the transmission of the virus? Nobody knew. People still are very confused about it. Don Milton, which I mentioned in the last slide, has this device here, which has this funnel where the subject may tidally exhale, they may sing, they may shout, and there's a pump, and there's a slit 5 micron in size, so anything that hits the slit and it's smaller than 5 microns goes into this complicated device, gets condensed, you can then culture the virus, and he has successfully cultured the virus, or you can detect its RNA. But in this particular system, there was no detection at all. And there was this study from Sweden where you have this very simple looking device with a bunch of filters in the middle that you have to manually get out and put them for analysis. And as you can imagine, it didn't perform very well. There's no saliva trap. You just basically spit directly into the filters and the results were mixed. Now, what Don Milton's approach told us was that, yes, there are airborne and infectious viruses in this array. But what Don didn't consider was that the continuous airflow from around the person would be releasing fomites from their skin, from their hair, and other sources that we know these patients may have virus from. This is not the first time people have been trying to detect viruses through breath. So the R-tube is a 20-year-old approximately device, a slightly ordered machine that I believe Vicky still has in her lab is this thing called the EchoScreen. You will notice there's this big, long tube that's got the same diameter as the respirator tubes. It's got a portable fridge and a plate in the bottom, so you ask the patient to exhale into this. Sometimes people would complain that there's no sample. And I asked them once, did you ever look inside the tube for condensate forming? And those of you who work in the emergency care and the intensive care units, you will know that in the respirator tubes, we have rain out from the condensate in the breath that needs to be removed, otherwise there's water pooling in there, there's potential source of infection. And yet, we never thought about whether or not this was a problem with this kind of device. This device is out of the market. But both the American Thoracic Society and the European Respiratory Society twice, once in the mid-2000s and once again in 2017, released these massive documents with guidelines about how to do breath testing. And in that, in the part of sample collection, they were talking about the need for reproducibility in getting a reproducible sample, the lack of contamination from the saliva, as I explained to you, but also the environment around you, sample loss, i.e. not having a sample or losing the sample before collection and handling, safety to the healthcare providers, and the separation between the upper respiratory tract and the lower respiratory tract. So on that with mind, we started work in 2012 that's culminated into this device. And this device is called the PBM Hale. I will admit these are marketing pictures, but we can even get a 3-year-old person to hold onto the device quite nicely and sit there for 15 minutes and give a sample because they can sit down and sing along and a nice little kid's song. So this is eminently usable,
even from untrained people. And this is critical on ensuring sample collection is done easily and reliably. How does it work? We'll do a little bit of physics, if that's okay with you. If you cut through the device on the left-hand side, you see that you ask the subject to inhale through their nose. There's a valve that prevents them from inhaling through the device. And then the breath goes through into this mouthpiece where the large droplets, the saliva, smack against that wall. Just like balls, if you hit them against the wall, saliva will stick because it's liquid. Here's a computational flow dynamic diagram indicating airflow for the fine aerosol. So you can see straight away the large droplets would hit this wall and then float around very, very turbulently, then go down this elbow joint into this vial. Now this vial is immersed in a coolant, and as a consequence of this, the fine aerosols in the breath are condensed. And if you take the sample, so this is log two scale time versus log two scale volume of the exhaled breath condensate in microliters. And if it doesn't matter if you do this for 30 seconds or 30 minutes, the results are linear. And this is NO3 replicates. We have now done this in excess of 600 times. We do not do it anymore with replicates. We know it is linear within the subject. Between subjects, there are differences. Quite simply, my chest is much larger than Professor Draculis's chest or Dr. Kataounis's chest, and the volume of aerosol that I produce is much larger. So my angle is steeper. Somebody else's with a small chest, their angle is shallower. So what you will see here is, again, computational flow dynamics that we developed in my laboratory to demonstrate what happens inside the device. And what you are seeing is tidal exhalation. So if you're falling asleep and you're breathing up and down, you've got 3 seconds of exhalation, 2 seconds of inhalation. And what you see in the vial in red is your exhalation coming in, passing through the device. I'll play this again. And as you stop exhaling, within 2 seconds, the air is condensed and it's reaching temperatures of minus 60, 70 degrees. And what that means is that as the top part of your breath, which is about half a liter, flows through the device, it doesn't condense. But when you stop to inhale, the 48 mils left in that vial are now able to cool down and condense very quickly. And that's why we capture the last part of exhalation, which comes from the alveolar end, and it's a true representative aerosol sample of the alveoli. So here again is a static representation of this. We start with a vial that's stabilized with a coolant. We exhale through the device. The exhalation stops. Within a second, effectively, or two, the vial is cooled down very much, and the air is cooled down, and you can then progress with the next phase of breath. Now, a little bit of additional physics. What we did is we put a particle counter and size counter at the end of the device to look at the effect of the condensation temperature. This is a complicated graph. So on the x-axis, we have uncooled device. We have device cooled with wet ice at 0 degrees. And we have device cooled with dry ice, minus 78.5. And on the y-axis, we have an absolute count of the particles. And we're looking at the change as an account of the condensation temperature in particle counts in different bin sizes. So here we have the ultrafine particles of less than 0.3 micrometers, 300 nanometers, 300 to 500, 500 to 1 micron, 1 micron to 2.5, 2.5 to 5, 5 to 10. And what you should see straight away is that as the temperature goes down, the particles, the fine aerosols, are significantly lower, but the larger particles are significantly more in their yield. And that means that the ultrafine particles are sitting in the vial. They condense water, vapor water. They increase in size, and they are captured in the device. So the condensation process effectively uses that process to capture that sample very efficiently. I need to also point out that we've done this day to day. There's a thing called the Kaikias informative test, which you can do in statistics, that tells you if standard curves are different. So if you want to compare ELISA plates, for example, one day to day, you can do this to see if your standard curves are different.
That test cannot distinguish the same individual sample from day to day. They are superimposed. We have also tested for salivary amylase, which is a very sensitive test. We've even done Western blots for it. You cannot detect salivary amylase activity or protein in the fine aerosol sample, but you can in the large droplet fraction. So at the beginning of the pandemic, we had these 3D printed prototypes. I was absolutely convinced, this being a respiratory pathogen, it would be transmitting through the air. And I was thankfully involved with the WHO through previous work, which I've presented here on Ebola virus disease. So I was invited to contribute, and I was being very vocal about, we need to be testing breath, we need to be testing breath. Everybody at the time was very dismissive. The clinical community was saying no. We managed to convince some colleagues in Germany, University of Ulm, to take a classical aerosolizer and fit it with pseudovirus and aerosolize it through our device. And you can see at the back end the aerosols coming out as they've been condensing slowly. And what we did is we tried to see whether these pseudoviruses that were encoding for green fluorescent protein could then be captured in the vial and infect cells. What you can see here are HEK293 T cells. 3 days after infection, after just being given the aerosol, they start to express the green fluorescent protein that is found in the gene in the pseudovirus. So in other words, if you aerosolize a virus and you condense it through the device, you can get infection in culture. The effect in positivity is temperature dependent. And of course, there's a little bit of autofluorescence from the cells that we have to present in these graphs. So the device was very good at capturing if there was an aerosol virus for culturing. So we started our first study. We started, first of all, at Aristotelio Panepistimio University. That did not progress well, that collaboration. We moved to Crete with the support of Professor Aristotakis and the entire Pagni. But again, the infrastructure there was not appropriate for efficient sampling and not having to decommission the clinicians for 2 weeks due to increased exposure. And then we worked with Professor Katsaonu to collect samples from acutely symptomatic individuals, i.e. people within the first 5 days of their symptoms, because by then we knew that the likelihood of transmission is highest in those first 5 days. And we wanted to collect tidal exhalation. And that was the one mistake, if you like, that I did in this study. I insisted on tidal exhalation. So samples were collected between 5 and 30 minutes. There's dyspnea in some of these patients. We collected fine aerosols and nasopharyngeal swab. And we had also 12 people that did not meet the inclusion criteria that were also sampled. And we were devastated to find that there was no detectable SARS-CoV-2 RNA in tidal breath. What this means in practical terms is that if one of you is infected right now with the current circulating variant and you're sitting there watching this talk, you're not going to infect anybody in this room. But what Don Milton, what this also proved to us was just by having the device in a COVID ward and being sampled and being handled by people who, you know, would have the virus RNA in their hands, they would not contaminate the sample. So that was from a purity point of view of the sample, that was great news. So Don Milton, by that point, had published work where he had taken people in that big closet-sized device of his, and he had shown that if these people are singing or if they're shouting, then the amount of viral RNA was a lot higher, and he could actually pick up infectious viruses. So we looked at where could we take this to do this work again. And because by that time there were differences in the dynamics of the outbreaks, et cetera, we decided to move to the group of Professor Mauro Teixeira, who's also one of our ex-colleagues from the National Heart and Lung Institute at Imperial College, and his group down at the University Federal of Minas Gerais in Belo Horizonte, Brazil. And what we did was we expanded the study to ask the same patients to do what we call forced expiration, or just singing happy birthday into the device for 15 minutes. What you see here is the consequence of the analytical lab actually following our request to the letter
and analyzing the entirety almost of the sample as opposed to a fraction of the sample through the RT-PCR process. So on the left-hand side, you see, first of all, in red dots, the detection of SARS-CoV-2 in triplicate RT-PCR assays after extraction of effectively almost 10 times as much sample as was analyzed in Athens. And what you can see is that we are now entering the difference between the lower limit of quantification and detection of the assay, which is this pink zone. All of the samples for the tidal breathing were just about on the detectable level, with some of the replicates, the ones in empty circles, not being positive. What this means in practical terms and statistics is that we are at Poisson level distribution of detection, and therefore the virus is going to be barely detectable, let alone infectious, at that level. Now, a lot of people had been saying, oh, we can't detect RNA-SP, the standard control, in breath. So I said, why don't we try 18S? We've tried it before in my lab, and we included this as a control. So this is the ribosomal RNA gene expressed in all human cells and all eukaryotic cells. And this was, you know, hovering around baseline in the tidal sample. But the forced expiration protocol increased both signals by 90-fold. So what that means is that if you use the analytical protocol we requested, you can detect every single sample of a COVID-positive patient through forced expiration on a sample volume equivalent of 2 minutes. 1 minute sample, if you do the mathematics, should be adequate. You just need to ask somebody to sing happy birthday twice in the device, analyze the sample, and you can tell if they have SARS-CoV-2. The volume we used from this study for culture was only 10 microliters of exhaled breath condensate. We did not detect any infectious virus. However, the one individual with this CT value up here, the highest CT value, or the lowest CT value, was the only infectious individual that had secondary attack in the study group. So, as I said, the very, very big important difference between the two studies, apart from adding that exhalation protocol, which was a suggestion by Professor Mayorkinis, was that we had 10 times as much sample analyzed almost as well. We got this much higher CT value, and both RNA yields and tidal exhalation, as well as 18S, are effectively at Poisson distribution levels. In that study, we did a formal independent analysis of the volumes collected. There's no statistically significant difference between tidal and forced expiration mode in terms of yield. And that kind of makes sense because it's a 48 mil sample of breath that's condensed at every exhalation, and therefore that should make any difference. Here's salivary amylase detection. In the fine aerosols, you detect no amylase. In the large droplets in the mouthpiece, you can detect amylase versus the matched controls. The obvious question is, great Stereos, could this be that you're detecting saliva contamination in the fine aerosol with a much more sensitive assay that goes down to single molecule levels, or at least 1 to 10 molecule levels? And the answer is no. And I can say this with confidence, because if it was simply saliva contamination, then there should be a correlation between both the 18S and the viral RNA between the saliva and the fine aerosol sample, or the nasopharyngeal swab and the fine aerosol sample. And I think what you can see here for both the large droplets and the fine aerosol is, it doesn't matter which saliva versus forced expiration fine aerosol, or nasopharyngeal swab and forced expiration, there is absolutely no correlation between the two. And therefore, any SARS-CoV-2 load is purely on account of the deep lung. We have, however, biologically some correlation for the normalized versus 18S, not absolute CT values, this is critically important, between forced expiration in the saliva and the fine aerosol. And it's a fairly good correlation, as you can see here. But the amount of viral RNA in the fine aerosol is almost 100 times, 86.5 times higher than it is in saliva. And if I am diluting saliva in fine aerosol from the breath, the concentration should be 100 times lower, not higher. In other words, our device is proving
that the viral load in the lung in the acute disease that is symptomatic is associated with a higher viral load than saliva, and that's driving the disease, not saliva levels. Now, we also had some residual samples, 20 microliters, and we thought it'd be great to do some multiplex cytokine analysis. And this is important because in COPD, chronic obstructive pulmonary disease, and in asthma, endotype analysis is carried out at best using bronchoscopy and cytokine analysis. Professor Katsounou has done this many times before. So what we said is, let's try and take the cytokines and quantify them. And this is a complex figure, so I'll walk you through it. On the x-axis, we have log twofold change between the cytokine versus the controls, and it's either up or down. And on the y-axis is the adjusted p-value for multiple comparisons. And anything that is above this line is statistically significant and therefore colored, and anything that's to the right is increase, and anything to the left is decrease. Now, we're talking about low picogram per mil levels of the cytokines in the controls. And with MSD platforms, you can quantify a statistically significant increase in TNF-alpha, IL-12, P40, and IL-4, and a decrease in IL-8. This cytokine is sufficient to diagnose half of all asthmatics that have no diagnostic test for them right now. And this is why this is important. So the equivalent of a 10-second sample, or 20 microliters, is adequate to analyze the cytokine profile of the lung, the deep lung, of a subject. And we were very pleased to see, and I apologize for the differences in the colors here, that a completely independent study carried out at Imperial College, on the x-axis we have twofold again log increase, so we've got 0, 1 to 2 versus 0, 2, 4, 6, 8. So much less increase in cytokines or decrease in the nasopharyngeal wash of an acutely symptomatic 0 to 5 days patient in a different country, on a different population and group. And you will see TNF-alpha is here. You see IL-4 is here. They didn't do IL-8. IL-12 is there. The pattern is exactly the same. So not only do we have higher viral load in the lung, we have higher cytokine expression, and they are exactly mimicking what's happening in the upper respiratory tract. So to conclude, I believe I've given you enough evidence that we have contamination-free aerosols from the deep lung, that the best way to acquire them is through forced expiration maneuvers, because the physics is that as you shout and sing and talk loudly, those aerosols are produced at higher mass from your lungs. And that's why those guys in New York infected each other in that choir, if you remember that story. You can detect pathogens. We've even cultured bacteria and fungi from these samples that are entirely independent to the oral microbiota and microbiome. You can quantify the distal airway immune responses. So we believe that in the future, there is space for this technology for sample collection, either to plug in to the local diagnostic system in Greece, in Germany, in England, in the United States, whatever CLIA lab is being used in the clinic, in India, wherever, for diseases such as infectious diseases, for biodefense pathogens in airports with rapid testing solutions, for cancer, for asthma, as I have indicated. We can detect human DNA, as I'll show you, because we can also use it for forensics, and we can detect drugs through metabolomics. So very briefly, on the left-hand side, there was a paper in Nature, which was Nature Communications, I think, in April. They were talking about using the NIOSH aerosol sampler to collect environmental aerosols in the forest and see what kind of diversity of life was there. So we just made a little fan adapter onto our device, stuck it to the front, pulse, switch on, switch off to mimic inhalation, if you like, or pushing in air into the device. And as you can see here, putting it into a lab and just switching it on increases that signal level between 10 to the 3 and 10 to the 4. So you can just pick up environmental DNA if you have airflow through the device, but not if you don't. And if you take that sample from, again, 3 consecutive days from human individuals, and you submit it for metabolomics,
You take multiple samples through the day from the same individual. They all, through principal coordinate analysis, cluster together. Each day is different. You know what? People eat different things every day. That may contribute to the metabolome. But you detect all sorts of interesting things. You detect phosphatidylethanolamine, which is part of surfactant. You can detect surfactant protein D by ELISA. You can detect many membrane metabolites, but you can also detect what they have consumed. So, for example, we saw one contributor had escitalopram, they had esomeprazole in their breath samples, and we had this thing called Cusco hygrine. And if you've never heard of it before, I'll forgive you. It's a metabolite of cocaine, of actually poorly cut cocaine, that I didn't know what it was until I Googled it. And it turns out this is not supposed to be in your bloodstream or your urine or your hair, but it's in your breath 3 days after you have consumed cocaine, as that particular subject admitted to. So we have all sorts of interesting applications for this in the future. And I would like to close by thanking, first of all, Vicky, for all the hard and committed work her team did and her entire team that you can see here, especially Edison and Nikolaos, who were doing the handling, and the team with Gikas, who were doing the sample analysis. The group at Minas Gerais that did all the sample collection and analysis in the local diagnostic laboratory. The University of Ulm colleagues, who were doing the early virology work and that were trying to get their ethics committee to approve aerosolization of SARS-CoV-2 so we could prove this was potentially infectious, and we were told you are not doing this. My highly committed and hardworking team at Northumbria, my colleagues at the spin-out that we have around this, and of course, Professors Tzatakis and Survinos, who convinced Parny to collaborate in this and try to do the early work in the most unbelievably challenging conditions. Thank you all for your attention, and I'd be very delighted to take any of your questions. Thank you very much. In any language. Ερωτήσεις, σχόλια. Παρακαλώ, κύριε Κατσάρο. Ό,τι θες. Αρκεί να το καταλάβω για τους επιστημονικούς όρους, δεν το έχω. Okay. I hope some time increase we can do this test. I would like to ask you if you know if it is possible to detect in these samples siRNAs. Okay, siRNAs are a therapeutic. So the subject would need to have received a therapeutic dose of siRNAs. What is very interesting is microRNAs. So these are the endogenous equivalent, if you like. And they are master regulators of gene expression. They've got all sorts of interesting features. The truth is, we haven't tried it yet. So watch this space. Okay. You should do. I know that. And many, many things. Everybody I speak to, they ask me, have you tried this? Have you tried that? And I'm thinking, you know what? In July in 2024, we should have the first batch of the devices ready for people to try whatever they like with them. You're welcome to as many as you want. Άλλα σχόλια, ερωτήσεις. Κύριος Γιαμαρέλος. Allow me to challenge you a bit. Please. So, let's assume that I was represented by Omerieux. Yes. So, what is the advantage of your approach in detection compared to the traditional approach of BioFire Filmari? I am not competing with BioFire or Illumina or anyone along those lines. The companies offer analytical platforms. I'm offering a sample collection platform. So if BioMérieux would like to integrate their reagents in the bottom of my vial and sell a kit, they would need to go through the appropriate FDA approval processes. We are expecting to receive FDA registration as a Class 1 510K exempt medical device sometime in the summer 2024, because we are simply a sample collector. We do not recommend any tests. But you can do whatever you want. So you can use the BioFire panel of 24 pathogens, I believe. 42. Oh, great. They've increased it since the last time I checked. Or I got the numbers wrong. Thank you very much. We'd be more than happy for that to be used. Η κυρία Λουτράρη ήθελε να πει κάτι. Thank you very much for this interesting presentation. I would like to discuss some practical issues about the device. So,
first one is how do you prepare the patients for the use of the device? So you have a special protocol for this? So that's an extremely good question. I'll go back to the slide that we have here. I'll be a little bit honest about this. The lady on the left is the wife of the marketing agent that we used for these photographs, who had never seen the device before and turned up on the day as a model. She is a model professionally. And on the right, that's his son. And I've got, of course, consent from the parents for this photograph to be shown. We only asked them to put it to their face and breathe. Okay. Now, I believe you can... Yes. So I believe everybody here knows to sing Happy Birthday? Mm-hmm. Yeah? And if I ask you to do it loudly, you'd be able to do it? There you go. Okay. When I was working on Ebola point of need diagnostics in the West African outbreak, the problem we had were people in spacesuits effectively sweating their heads off, trying to avoid being punched by needles and all sorts, and dealing with people who were bleeding from every orifice, trying to do diagnostics. And that's where I learned that you need to keep the process as simple as possible. And that's what we've engineered into this device. And do you have any contamination issues from patient to patient with the device? So one of the reasons that we were unable to proceed with the study in Parny was because that the COVID ward was not ventilated. The maximum time any clinician can spend in the room was 10 minutes. It used to take half an hour just to get informed consent. So by the time the sample was collected, the clinician who had to spend 2 weeks in isolation to avoid cross-contamination of to other staff or patients elsewhere in the hospital. And that's why we dropped the study. I don't want to say the wrong number, but we had a substantial number, I think it was three or four, that Kostas Taxiarchis collected in that ward. And it was the president of Barney who said, listen, I cannot have clinicians not in service during a pandemic because they're doing a clinical study. This has to stop. And I said, absolutely, you're totally right. But none of those samples were cross-contaminated. Thank you. Okay, I think we don't have any more questions. I just wish you good luck. We had a talk some years ago, and Professor Barnes was also. And we all know that he actually was Prof. Ex-Health NO. It took him like 30 or 40 years to 40 be accepted. Years. I wish you that you will be accepted in 4 years, not 40 years, and I'm sure that it would be I'll a success. I'll do my best. Thank you very Thank much. Thank you so much. Είναι τιμή μου λοιπόν να παρουσιάσω και εγώ αμέσως μετά την κυρία Κατσαούνου, η οποία είναι καθηγήτρια του τμήματος πνευμονολογικών ασθενειών στο Εθνικό Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο των Αθηνών. Λοιπόν, ευχαριστώ και εγώ με τη σειρά μου. Γιατί έτσι όταν κουβεντιάζαμε με τον κύριο Δρακούλη αποφάσισα να κουβεντιάσουμε λίγο για τον RSV. Τα τελευταία χρόνια, μετά την πανδημία, είχαμε πολλά προβλήματα, αλλά είχαμε και κάποιες έτσι καινοτομίες. Τι γινόταν μέχρι τώρα, είχαμε λοιμώξεις του αναπνευστικού, όλοι αντιλαμβανόταν ότι έχουν ένα κρύωμα, χωρίς να διαχωρίζουμε, να αποσαφηνίζουμε αν αυτές οι λοιμώξεις είναι υιογενείς λοιμώξεις, αν είναι βακτηριακές λοιμώξεις. Και δεν είχαμε και τον τρόπο να ταυτοποιήσουμε τις διάφορες λοιμώξεις. Αυτό βέβαια στην Ελλάδα δεν είναι και ο μόνος λόγος, αλλά έχει οδηγήσει και σε ένα πολύ σημαντικό πρόβλημα, το να χρησιμοποιούμε αντιβιωτικά εξ αρχής, μη γνωρίζοντας ή αδιαφορώντας για το ότι οι υιογενείς λοιμώξεις δεν έχουν καμία ανταπόκριση μετά από χρήση αντιβιωτικών και μόνο βακτηριακές λοιμώξεις. Τα τελευταία χρόνια έγινε μια πολύ μικρή πρόοδος και αυτή αφορούσε μόνο την αναγνώριση και την ταυτοποίηση του ιού της γρίπης και αυτό δεν έγινε μόνο
επειδή ο ιός της γρίπης είναι ένας ιός που μπορούσε να προκαλέσει σημαντική νοσηρότητα και θνητότητα, έγινε επειδή παράλληλα, λόγω βέβαια αυτής της ανάγκης, αναπτύχθηκαν τόσο μέθοδοι πρόληψης, εμβόλια, όσο και θεραπευτική θεραπεία με αντιγυϊκά, τα οποία απευθύνονται στον ιό της γρίπης, βοηθώντας έτσι την πορεία και την έκβαση των ασθενών. Με την πανδημία, με τον COVID-19, γνωρίσαν όλοι τι σημαίνει η υιογενής λίμωξη, το ότι και αυτή μπορεί να προκαλέσει πνευμονία, μπορεί να προκαλέσει σοβαρή πνευμονία, να είναι συστηματική νόσος, να έχει σημαντική νοσηρότητα και θνητότητα και βέβαια, παράλληλα με ταχύτατο ρυθμό αυτή τη φορά λόγω της πανδημίας, αναπτύχθησαν τόσο τα εμβόλια για την πρόληψη όσο και τα αντιϊκά για την θεραπεία. Και αμέσως μετά την πανδημία, με μεγάλη έξαρση, άρχισε να ταυτοποιείται και να αναγνωρίζεται και ένας τρίτος ιός, ο RSV ή ελληνικότερα ο ιός του αναπνευστικού συγκητίου, για τον οποίο θα κουβεντιάσουμε σήμερα, μια και αποτελεί ένα σημαντικό αίτιο λοιμώξεων του αναπνευστικού, που πλέον έχουμε και τρόπους πρόληψης και σύντομα θα έχουμε και θεραπείας. Έτσι λοιπόν, να τον γνωρίσουμε, να τον ξεχωρίσουμε από τις έτσι γενικές, τον όρο των ιογενών λοιμώξεων ή του κρυώματος που γινόταν, που λέγαμε έτσι, στην κοινωνία, και να πούμε ότι είναι ένας ιός ο οποίος είναι πολύ εύκολα μεταδιδόμενος. Πολύ εύκολα μεταδίδεται και πιο εύκολα ακόμα και από τον SARS-COVID, και είναι ένας ιός τον οποίο τον έχουμε ακούσει και τον αναγνωρίζαμε μέχρι τώρα στις μικρές ηλικίες, στα έμβρια, στα βρέφη, όπου μπορούσε να δημιουργήσει σημαντική νοσηρότητα, βροχιολίτιδα και σημαντικές λοιμώξεις, και γι' αυτό κιόλας έχουν ήδη βρεθεί θεραπευτικές επιλογές, οι οποίες δίδονται μόνο στα παιδιά της μικρής ηλικίας. Στις μεγαλύτερες ηλικίες και τους ενήλικες δεν γνωρίζαμε, παρά μόνο σε ελάχιστες περιπτώσεις, σε άτομα τα οποία είχαν σημαντική νοσηρότητα και νοσηλευόταν και πήγαιναν σε μονάδες εντατικής θεραπείας, όπου ξέρουμε όλοι ότι κάνουμε έτσι βροχοσκοπήσεις και στέλνουμε πάνελ αναπνευστικών ιών και μπορούσε να ταυτοποιηθεί, και άρα είχαμε μόνο μία εικόνα σε πολύ βαριά νοσούντες, οι οποίοι χρειαζόταν να νοσηλευτούν και να μπουν στις μονάδες εντατικής θεραπείας. Τα συμπτώματα δεν μπορούσαν να μας διαφοροποιήσουν αν πρόκειται για μια λίμωξη του αναπνευστικού ή για μια λίμωξη από άλλη ίωση, και σταθερά φαίνεται, και αυτό θα έτσι κουβεντιάσουμε, ότι οι άνθρωποι οι οποίοι ήταν επιβαρημένοι με συνοσηρότητες ή αυξημένη ηλικία, όπου γνωρίζουμε ότι έχουμε νοσογύρανση, είναι αυτοί οι οποίοι επιβαρυνόταν, χωρίς όμως ακόμα και εμείς οι πνευμονολόγοι να ξέρουμε τη συμπεριφορά αυτού του ιού. Το μόνο που ξέραμε εμείς τους ενήλικες είναι ότι οι ασθηματικοί, αν νοσήσουν από RSV, κάνουν μια σοβαρή παρόξενση άσθματος, και αυτό ήταν κάτι το οποίο το ξέραμε. Στην Αμερική, που η αναγνώριση γινόταν σε μεγαλύτερο έτσι αριθμό, γνωρίζανε εδώ και κάποια χρόνια τελευταία την επίπτωση που έχει όσον αφορά την νοσηρότητα, τις νοσηλίες στο νοσοκομείο και τις επιπτώσεις που έχει κυρίως στους υπερήλικες. Και επίσης και στο Hong Kong είχαμε στοιχεία και στην Αμερική, αλλά αυτά ήταν τα περισσότερα στοιχεία που είχαμε και δεν ξέραμε ακριβώς τι συμβαίνει. Απλά γνωρίζαμε ότι και αυτός είναι ένας ιός που, όπως μετά από λίμωξη με ιό της γρίπης, μπορεί να ακολουθηθεί από μία επιλίμωξη, από βακτηριακή λίμωξη, όπως συμβαίνει συχνά με τον ιό της γρίπης, που μετά ακολουθείται και συχνά από βακτηριακή λίμωξη, κυρίως από τον ιό του πνευμονιόκοκο, ότι και αυτοί οι ασθενείς οι οποίοι νοσούσαν από RSV μπορεί να είχαν σαν επακόλουθο μια βακτηριακή λίμωξη, και ότι είχαν σημαντικές επιπτώσεις στα καρδαγγειακά, και συνήθως αυτοί που καταλήγανε από τα καρδαγγειακά τους, και ότι αυτό φαίνεται να ήταν πολύ σημαντικό, χωρίς όμως να μπορούμε ακριβώς να αποδώσουμε, ιδίως στην Ευρώπη τα δεδομένα είναι ελάχιστα,
το τι είναι, ποια είναι η επίπτωση σε αριθμό, σε νοσηλίες, σε επιβάρυνση, στην καθημερινή ποιότητα της ζωής και φυσικά οικονομική επιβάρυνση, η οποία είναι πάρα πολύ σημαντική. Πάμε λίγο στα αναπνευστικά, στα νοσήματα του αναπνευστικού. Ανέφερε ότι σαν πνευμονολόγοι γνωρίζαμε τις σημαντικές παροξύνσεις που έχουν οι ασθενείς με άσθμα και οι ασθενείς οι οποίοι είναι μια κατηγορία ασθενών που δεν ανήκουν όσον αφορά τις περισσότερες από τις άλλες λοιμώξεις στις ευπαθείς ομάδες. Εντάξει, δεν είναι ασθενείς με χρόνια υποφρακτική πνευμονοπάθεια που σαν συνοσηρότητα τους κατατάσσει στις ευπαθείς ομάδες και στις άλλες λοιμώξεις. Όμως στο άσθμα, ο ιός του κοκκίτη και ο ιός του RSV είναι αυτός ο οποίος μπορεί πραγματικά να οδηγήσει σε σοβαρές παροξύνσεις, σε νοσηλεία και μάλιστα σε παροξύνσεις οι οποίες μπορεί να οδηγήσουν και να είναι και επικίνδυνες για τη ζωή. Για την χρόνια υποφρακτική πνευμονοπάθεια, που γνωρίζουμε έτσι πόσο σημαντική είναι μία λίμωξη που μπορεί να οδηγήσει σε παρόξυνση, εμείς οι πνευμονολόγοι θέλουμε να διαδώσουμε το ότι μία παρόξυνση σε ένα χρόνιο υποφρακτικό ισοδυναμεί με ένα έμφραγμα σε έναν ασθενή με καρδιαγκιακό και πραγματικά ακολουθείται από σημαντική νοσηρότητα και θνητότητα. Πιστεύαμε, χωρίς να έχουμε μπορέσει ποτέ να παρακολουθήσουμε, κάτι που κάναμε στη συνέχεια και θα σας το πω, το πώς πραγματικά μπορεί να επηρεάσει την χρόνια υποφρακτική πνευμονοπάθεια, αλλά γνωρίζοντας ότι ναι, από τα λίγα στοιχεία που είχαμε, κυρίως από την Αμερική, από νοσηλίες και θνητότητα, ότι όντως υπήρχαν ασθενείς με χρόνια υποφρακτική πνευμονοπάθεια οι οποίοι είχαν οδηγήσει σε σημαντικές παροξύνσεις, και εδώ έχουμε κάποια στοιχεία συγκριτικά όσον αφορά τις παροξύνσεις της χρόνιας υποφρακτικής πνευμονοπάθειας. Βλέπουμε στο κάτω σχήμα τον RSV, στο πάνω την γρίπη, δηλαδή ότι σε σχέση με τη γρίπη παρόξυνση που ο αριθμός των παροξύνσεων και των σοβαρών παροξύνσεων είναι πολύ πιο σημαντικός όταν γίνεται από τον RSV, και ο ρινοϊός, που και αυτός είναι ένας ιός που τον έχουμε λίγο υποτιμήσει και δεν ταυτοποιείται, οδηγεί σε σημαντικές παροξύνσεις άσθματος, και φυσικά όσο η ηλικία αυξάνει, αυτό επιδεινώνεται, και σημαντική ομάδα που φυσικά δεν πρέπει να παραλείψουμε είναι οι ασθενείς οι οποίοι έχουν καρδιαγκιακά νοσήματα, σε συνοσηρότητα και σαχαρώδη διαβήτη, που αποτελούν τις άλλες δύο σημαντικές κατηγορίες που οδηγούν τους ασθενείς οι οποίοι θα νοσήσουν από RSV σε πιθανή νοσηλεία και με επικινδυνότητα όσον αφορά την έκβαση αυτού. Αυτό που έτσι είναι λίγο διαφορετικό και το οποίο μας ενδιαφέρει στους ασθενείς με χρόνια υποφρακτική πνευμονοπάθεια είναι ότι οι παροξύνσεις αυτές και η νόσηση αυτών των ασθενών παρουσίαζε μία επιμονή, μία παραμονή. Δεν θα χρησιμοποιήσω τον όρο χρονιότητα που βλέπουμε σε αυτές τις δημοσιεύσεις, αλλά αυτό που συνέβαινε είναι ότι στην πραγματικότητα είχαμε σε συχνά επαναλαμβανόμενα τεστ να είναι θετικό PCR πάντα. Εντάξει, άρα δεν μας ανησυχούσε το ότι δεν ήταν μία ίωση η οποία μετά από λίγες μέρες απέδραμε, αλλά βλέπαμε τον ιό να συνεχίζει να προκαλεί συμπτωματολογία και να συνεχίζει να ταυτοποιείται για πολύ σημαντικά χρονικά διαστήματα και επαναλαμβανόμενα, θα έλεγα, μετά από κάποιες χρονικές περιόδους, και αυτό ήταν κάτι πολύ ανησυχητικό. Υπήρξε μια μικρή, προσπαθώντας να το εξηγήσουμε, κάποιοι λένε ότι επειδή στις παροξύνσεις της χρόνιας υποφρακτικής πνευμονοπάθειας χορηγούμε για 5 με 7 μέρες κορτιζόνη, ότι αυτός μπορεί να ήταν ο λόγος. Δεν νομίζω ότι είναι αυτός. Αλλά εδώ είναι έτσι πεδίο έρευνας για να δούμε πραγματικά γιατί οι ασθενείς με χρόνια υποφρακτική πνευμονοπάθεια νοσούν αρκετές φορές με τον ιό του RSV. Θα το κουβεντιάσουμε πιθανά στο τέλος. Και έτσι λοιπόν, ιδίως οι ασθενείς με χρόνια υποφρακτική πνευμονοπάθεια και με άσθημα είναι σημαντική κατηγορία ασθενών που μπορεί να νοσήσουν, και το οποίο όμως στην καθημερινή μας πρακτική και στην πρωτοβάθμια αλλά και στην νοσοκομειακή φροντίδα δεν μπορούσαμε ακριβώς να το αναγνωρίσουμε, γιατί είχαμε κάποιους ασθενείς που είχαν μια ιογενή λίμωξη, είχαν σημαντικά προβλήματα αλλά δεν ταυτοποιούταν, δεν μπορούσαμε να διακρίνουμε το ότι αυτή η λίμωξη μπορεί να οφείλεται σε αυτόν τον ιό, και επομένως δεν είχαμε πραγματικά εικόνα. Βέβαια, θα μου πείτε, δεν υπάρχουν ακόμα φάρμακα. Θα δούμε ότι τα φάρμακα για τους ενήλικες, υπάρχουν καινούργια φάρμακα τα οποία είναι φάση 3 και τα οποία θα τα έχουμε.
αλλά δεν θα είχαμε και θεραπευτική επιλογή. Απλά σίγουρα θα μας βοηθούσε έτσι να αναγνωρίσουμε και να κατευθύνουμε σε, έστω και σε νοσηλεία τους ασθενείς που έχουν αυτές τις συνοσηρότητες, ώστε να προλάβουμε έστω και με συμπτωματική αγωγή τις επιπλοκές, οι οποίες φαίνεται να είναι πολύ σοβαρές. Κάτι το οποίο το έχουμε δει στη γρίπη, το έχουμε δει στον COVID, που αναγνωρίζουμε και το βλέπουμε και σε άλλες ιογενείς λοιμώξεις, είναι πραγματικά το πόσο οι λοιμώξεις αυτές του αναπνευστικού επιβαρύνουν και συμπαρασύρουν το καρδιαγγειακό σε σημαντικά προβλήματα και σε καρδιακή ανεπάρκεια και σε πνευμονικό ίδρυμα και ασθενείς που έχουν στεφανιαία να επιδεινωθούν. Και φαίνεται ότι ο RSV είναι ένας ιός που και αυτός, και λέω και αυτός γιατί το είδαμε, στον COVID, έχουμε και τον κύριο Γιαμαρέλο που ήταν έτσι βασικός ερευνητής για τον καταράκτη των κυταροκοινών. Φαίνεται πως και ο RSV ξεκινάει και εκλείει κάποιες κυταροκίνες, οι οποίες είναι ένας από τους λόγους που έχουμε επιδείνωση στα καρδιαγγειακά, δηλαδή δεν είναι μόνο οι ασθενείς οι οποίοι έχουν υπάρχουν καρδιαγγειακό πρόβλημα και συνοσηρότητα που θα κινδυνεύσουν, και μπορεί αυτό να οδηγήσει σε μία αύξηση της προϋπάρχουσας πλάκας, σε μία φλεγμονή της προϋπάρχουσας πλάκας που μπορεί να οδηγήσει και σε θρόμβωση. Έτσι λοιπόν, πιθανά να μην είναι μόνο ο κορονοϊός ένας ιός που είχε τέτοια χαρακτηριστικά, και φαίνεται ότι όντως αυτό το βλέπουμε και σε ασθενείς με RSV και που έχουν και σαν στη συνέχεια έμφραγμα του μυοκαρδίου και φυσικά σε αυτούς που έχουν καρδιακή ανεπάρκεια από ρύθμιση της καρδιακής ανεπάρκειας και πιθανά να είναι και αυτό ένα από το αίτιο που αρκετοί από αυτούς τους ασθενούς, από τους ασθενείς αυτούς καταλήγουν. Επομένως, πραγματικά δεύτερη σημαντική συνοσηρότητα, θα το δούμε και στα στοιχεία που έχουμε πέρυσι από την Ελλάδα, ότι οι ασθενείς οι οποίοι έχουν καρδιακή ανεπάρκεια και σημαντική στεφανιαία νόσο, σημαντικά καρδιακά προβλήματα, νοσούν από το RSV, χρειάζεται να νοσηλευτούν αυτό και μπορεί και να καταλήξουν. Και επομένως αυτό μας δείχνει πόσο σημαντική είναι η αναγκαιότητα της διάγνωσης αυτού του ιού, της διάκρισής τους από το κοινό κρυολόγημα, από άλλες ιώσεις που δεν έχουν αυτές τις σημαντικές επιπλοκές, και φυσικά να προχωρήσει και η θεραπεία. Τι έγινε στην Ελλάδα? Σας παρουσιάζω τα στοιχεία που έχουμε στείλει και θα παρουσιαστούν την άλλη εβδομάδα στο Πανελλήνιο Πνευμονολογικό Συνέδριο, και είναι και υποδημοσίευση σε άλλα επιστημονικά περιοδικά, που δείχνουν τα στοιχεία από τον Ευαγγελισμό. Δεν είναι μόνο ότι ήμουν στον Ευαγγελισμό, αλλά θέλω να πω ότι είναι πολύ έτσι χαρακτηριστικά. Γιατί αυτό που έγινε πέρυσι, και εδώ σας παρουσιάζω τα στοιχεία από πέρυσι τον Οκτώβριο του 2022 μέχρι τέλη Ιουνίου του 2023, ο Ευαγγελισμός στην πραγματικότητα εφημέρευε κάθε μέρα, δηλαδή ενώ η 24ωρη εφημερία επίσημη είναι κάθε 4 μέρες, η καθημερινή εφημερία του είναι από 8 μέχρι 2,5, και επειδή το δεύτερο έτσι μεγάλο νοσοκομείο που έβλεπε περιστατικά λοιμώξεις του αναπνευστικού και πνευμονολογικά, που είναι το Σωτηρία, ήταν ένα νοσοκομείο που είναι μόνο COVID, και άρα δεν δεχόταν κανέναν από τους ασθενείς που έχουν αναπνευστικά προβλήματα μόνο αν είχαν COVID, είχαμε πραγματικά ένα καταιγισμό από περιστατικά και λοιμώξεις του αναπνευστικού, και για να μπορέσουμε να ξεκαθαρίσουμε το τι γίνεται, αρχικά σε αυτό βοήθησε, και λέω βοήθησε γιατί διαφορετικά δεν θα δεχόταν, πιστεύω, να το κόστος που είχε αυτή η μελέτη. Θέλανε να διακρίνουν τον ιό COVID από τις άλλες λοιμώξεις του αναπνευστικού. Δεχτήκαν λοιπόν από πέρυσι τον Οκτώβριο στα επίγοντα του Ευαγγελισμού, σε αυτούς που ερχόταν με έτσι, συμπτωματολογία λίμωξης, οξείας λίμωξης του αναπνευστικού, να κάνουμε μια τριπλή PCR, PCR για COVID, για γρήπη και για RSV. Και έτσι λοιπόν, για αυτή την περίοδο που σας παρουσιάζω τα αποτελέσματα, αυτών που με PCR ελεγχθήκανε και ταυτοποιηθήκανε οι τρεις ιοί, εστιάζοντας βέβαια στον ιό τον καινούριο όσον αφορά την ταυτοποίηση, και επομένως μπορέσαμε να δούμε και τα χαρακτηριστικά του, που είναι ο ιός του RSV. Και στην μελέτη αυτή θα σας παρουσιάσω από το σύνολο, όπως θα δείτε, των 230 ασθενών που ήταν θετικοί,
τους 130 που τελικά χρειάστηκε να νοσηλευτούν και πραγματικά όλα τα χαρακτηριστικά τους, τις συνοσηρότητες, τον απεικονιστικό έλεγχο που έχουμε αξονικές τομογραφίες και για πρώτη φορά, όπως θα δούμε, είδαμε τι προκαλούν και θα δούμε ότι προκαλεί σοβαρές πνευμονίες, τις επιπλοκές, τη διάρκεια της νοσηλείας και όλη την πορεία της νόσου και τα αίτια της έκβασης της κακής. Και εδώ βλέπουμε σε ποιες κλινικές νοσηλευτήκαν αυτοί οι ασθενείς. Και έτσι από τους 286 ασθενείς που ήταν θετικοί στα επίγοντα με σοβαρή λίμωξη του αναπνευστικού, χρειάστηκε να νοσηλευτούν 128 ασθενείς αυτούς τους μήνες. Και εδώ βλέπουμε τα χαρακτηριστικά τους, ότι η μέση ηλικία τους είναι 72 έτη, είναι κυρίως γυναίκες, σχεδόν το σύνολο αυτών, το 96% εδώ, είχαν σημαντικές συνοσηρότητες. Και ποιες ήταν αυτές? ΧΑΠ κατά 30%, άσθμα κατά 13%, καρδιακιακά κατά 35%, ασθενείς ανοσοκατασταλμένοι, κυρίως αιματολογικοί 27%, και το 60% αυτών, ανεξαρτήτως των άλλων συνοσηρωτήτων, ήταν ασθενείς που καπνίζουν. Αυτό το τονίζω, εμείς το γνωρίζουμε και το λέμε, και γι' αυτό και κάποια εμβόλια, όπως παραδείγματος χάρη του πνευμονιώκου, αποζημιώνονται στους καπνιστές, γιατί έχει αποδειχθεί ότι το κάπνισμα και μόνο, χωρίς να έχεις άλλη συνοσηρότητα, μειώνει την άμυνα του οργανισμού και έχει σαν αποτέλεσμα και πιο εύκολη λίμωξη, αλλά και χειρότερη έκβαση. Τα συμπτώματά τους ήταν κυρίως πυρετός, βήχας, δύσπνια, και είχαν έρθει στο νοσοκομείο συνήθως 3 μέρες μετά την έναρξη των συμπτωμάτων. Αυτό δεν ήταν μόνο λόγω του ότι ήταν πιο έντονα τα συμπτώματα, απλά επειδή συνήθως ο πληθυσμός έχει μάθει να περιμένει, να βελτιώνονται έτσι τα πράγματα μετά από μια ίωση 3 μέρες, και αν δεν βελτιώνονται μετά να ανησυχήσει ή να πάει σε ένα γιατρό για πιθανή βακτηριακή επιλίμωξη. Και θα σας δείξω και ότι υπήρχαν και συλλοιμώξεις, δηλαδή είχαμε και ασθενείς οι οποίοι είχαν νοσήσει ταυτόχρονα, φυσικά δεν είναι ταυτόχρονα, ανάλογα με τους κύκλους της PCR είδαμε ότι κάποιοι είχαν νοσήσει λίγο νωρίτερα από γρήπη ή από COVID ή και μετά από RSV, ή αντίθετα ξεκινήσαν, είχαν RSV και μετά νοσήσαν από COVID. Την μέρα όμως που έγινε η εισαγωγή ήταν διπλά θετική, δηλαδή είχαν 2 ιώσεις, και επομένως αυτό είναι και κάτι καινούριο, το οποίο βέβαια δεν μπορούσαμε ακριβώς να μελετήσουμε, γιατί θα δείτε ότι ο αριθμός δεν ήταν πολύ μεγάλος σε σχέση με τους 128. Το ότι αυτό που γνωρίζαμε, ότι μία ίωση μπορεί να συνεχιστεί με μία επιλίμωξη βακτηριακή, ότι μπορεί να συνεχιστεί και με μία άλλη υιογενή λίμωξη, και αυτό βέβαια είναι ενδιαφέρον. Σημαντικός αριθμός ασθενών, θα δούμε ότι κάναν σοβαρές πνευμονίες αξονικές και χρειάστηκε να πάρουν οξυγονοθεραπεία, 78%. Εντάξει, άρα αυτό που είδαμε στο COVID ισχύει στον RSV. Εντάξει, κάνουμε σοβαρές πνευμονίες που οδηγούν σε αναπνευστική ανεπάρκεια. Ένα 13% αυτών αντιμετωπίστηκε με μη επεμβατικό μηχανικό αρισμό, ένα 8,4% χρειάστηκε να διασωληνωθεί. Γενικά, ο μέσος όρος, η μέση τιμή των ημερών νοσηλείας ήταν 11,7%, και είχαμε και θανάτους σε ποσοστό 16,4%. Να εστιάσουμε λίγο σε 2 κατηγορίες, που είναι και οι κατηγορίες των ασθενών που είχαν θνητότητα, είναι οι καρδιακιακοί και οι ασθενείς με χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια, και βλέπουμε ότι από τους ασθενείς με χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια το 18% απεβίωσε, ότι η μέση ηλικία αυτών είναι 74, λίγο μεγαλύτερη από τη μέση ηλικία όλων των ασθενών που νοσηλεύτηκαν, που αν θυμάστε ήταν 72, ότι κυρίως γυναίκες ήταν αυτές οι οποίες έτσι νοσήσανε, ότι και αυτή ο μέσος όρος ήταν παραμονής 12 ημέρες, και ότι χρειάστηκαν κατά 27% μη επεμβατικό αερισμό, και επομένως οι ασθενείς με ΧΑΠ είναι
η πρώτη σημαντική κατηγορία με συνοσηρότητες που αν νοσήσει από RSV έχει σημαντική νοσηρότητα και θνητότητα. Αντίστοιχα αποτελέσματα παρουσιάστηκαν από μια ομάδα του Imperial στο Πανευρωπαϊκό μας συνέδριο το Σεπτέμβριο, και εδώ φαίνεται το πόστερ που έδειξε ότι ο RSV οδήγησε σε σημαντικές παροξύνσεις της χρόνιας αποφρακτικής πνευμονοπάθειας, και εμείς είδαμε ότι χρειάστηκαν κάποια από αυτή μη επεμβατικό μηχανικό αρισμό. Έτσι, η γνώση που είχαμε για τις σοβαρές παροξύνσεις του άσθματος, πλέον ξέρουμε ότι κάνουν και σοβαρές παροξύνσεις HAP. Προφανώς, μέχρι τώρα που δεν τον ταυτοποιούσαμε, δεν γνωρίζαμε ότι η ογενής λίμωξη που οδηγεί σε τόσο σοβαρό πρόβλημα ήταν ο RSV. Εδώ βλέπετε τις συλλοιμώξεις και με SARS και με γρήπη, αλλά και με κάποιους άλλους ιούς. Και εδώ, επειδή είχαμε τους ασθενείς αυτούς σε όλους ακτινογραφία φυσικά, αλλά και στο μεγαλύτερο ποσοστό αξονικές, έχουμε και τα ευρήματα που έχουν στις αξονικές, και βλέπουμε πραγματικά ότι το 60% των ασθενών που πέθανε είχε σοβαρή πνευμονία, και από αυτούς σημαντικός αριθμός χρειάστηκε να σε αυτούς χρειάστηκε να δοθεί μη επεμβατικός μηχανικός αρισμός. Βλέπουμε και τα ειδικά ευρήματα της αξονικής στον πίνακα, και μια εικόνα, γιατί όλοι μας έτσι είδαμε αντίστοιχες εικόνες στο COVID και ταραχτήκαμε από τις πνευμονίες. Ο ιός του RSV σε 60% αυτών που πεθάναν είχαν σοβαρές πνευμονίες και αναπνευστική ανεπάρκεια, και επομένως είναι πολύ σημαντικό. Και ευτυχώς που, όπως θα δούμε, ταυτόχρονα υπήρχε η έρευνα για εμβόλιο, και θα πούμε τι διαθέσιμότητα έχουμε. Το ίδιο χρονικό διάστημα, όπως σας είπα, στους ίδιους ασθενείς κάναμε PCR για γρήπη, και είναι ενδιαφέρον να δούμε, γιατί είναι πληθυσμός που έχει τα ίδια χαρακτηριστικά, σε συνοσηρότητες, σε μέση ηλικία κτλ. Ποια ήταν η διαδρομή αυτών των ασθενών σε σχέση με τους ασθενείς που νοσηλεύτηκαν με RSV. Έτσι λοιπόν, στους ασθενείς οι οποίοι το ίδιο χρονικό διάστημα νοσηλεύτηκαν με γρήπη και ήταν λίγο λιγότερο σε αριθμό, δηλαδή όχι 128 που είναι η RSV, αλλά 106, συγκρίσιμο όμως σε μέγεθος, πέρα από το ότι βλέπουμε ότι το 2023 είχαμε μόνο έναν τύπο γρήπης. Βλέπουμε βέβαια και τον τύπο της μεθοδολογίας της λήψης των δειγμάτων και τις κλινικές τις οποίες νοσηλεύτηκαν, και τις συλλοιμώξεις που είχαμε με γρήπη, με άλλους ιούς και βακτήρια. Βλέπουμε στα χαρακτηριστικά των ασθενών ότι είναι παρεμφερή στα περισσότερα, όμως έχουν μία σημαντική διαφορά, ότι σε σχέση με αυτούς που βρεθήκανε με θετικό PCR στα επίγοντα, ο αριθμός που χρειάστηκε να νοσηλευτούν ήταν πολύ μικρότερος. Από αυτούς που νοσηλεύτηκαν, βέβαια, η θνητότητα είναι παρεμφερής, αλλά ο αριθμός των θετικών με τις συνοσηρότητες και τις σοβαρές λοιμώξεις που χρειάστηκε να νοσηλευτεί είναι πολύ μικρότερος. Σε αυτό, η πιθανή εξήγηση είναι ότι για τη γρήπη έχουμε και διαθέσιμο εμβόλιο, που οι περισσότεροι από τους ασθενείς με συνοσηρότητες είχαν εμβολιαστεί, παρότι βέβαια η εμβολιαστική κάλυψη που παρέχει το εμβόλιο της γρήπης είναι πολύ μικρότερη, δεν είναι πάνω από 40%, και φυσικά έχουμε και αντιοικό. Μότο που κάποιος είτε νοσεί έξω και διαγνωστεί, είτε έρθει και νοσηλευτεί, παρότι μπορεί να έχει ξεπεράσει τις 3 πρώτες μέρες που τα αντιϊκά έχουν έτσι τη μέγιστη δράση, έπαιρνε και αντιϊκά. Επομένως, φαίνεται ότι λόγω πιθανά της έλλειψης εμβολίου και θεραπευτικής αγωγής, οι ασθενείς οι οποίοι νοσήσαν με RSV είχαν μεγαλύτερη, και συνοσηρότητες είχαν μεγαλύτερη ανάγκη νοσηλείας και έτσι δυσάρεστη έκβαση. Έτσι λοιπόν, τελειώνω για να μην σας κουράσω, ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να ταυτοποιούμε τις λοιμώξεις του αναπνευστικού, αυτό που είχαμε μέχρι τώρα και εμείς σαν γιατροί και επαγγελματίες υγείας, και το κοινό και ο κόσμος, σαν το ότι έχω μια λίμωξη, ένα κρύωμα, όλα είναι τα ίδια, δεν ισχύει. Επομένως, έχει πολύ μεγάλη σημασία να ταυτοποιούμε τον ιό και να ταυτοποιήσουμε έναν ιό που πια έχει 2 διαθέσιμα εμβόλια, που έχουν πάρει έγκριση από τον ΕΜΑ και αναμένουμε και την δικιά μας Εθνική Επιτροπή
το μήνα αυτό να πάρει τις αποφάσεις τις σχετικές και έχει ήδη θεραπευτικές επιλογές και φάρμακα που χρησιμοποιούνται σε πολύ νεαρές ηλικίες και καινούργια φάρμακα που θα χρησιμοποιηθούν στις ενήλικες και λογικά είναι φάση 3, έχουν καλά αποτελέσματα, πιστεύω θα έχουμε έτσι διαθέσιμες επιλογές. Τα εμβόλια αυτά έχουν προτείνονται πέρα από το ότι έχουν εγκριθεί από τον ΕΜΑ και από το CDC. Βλέπουμε εδώ τις χώρες οι οποίες έχουν ήδη δώσει την έγκριση, έχουν κάποιες διαφορές με το ηλικιακό όριο, παρότι στις κλινικές μελέτες που γίνανε για τα εμβόλια το όριο ήταν τα 60 έτη, επειδή φαίνεται ότι η προστασία είναι μεγαλύτερη στα 70 και πάνω, κάποιες έχουν επιλέξει τα 60 έτη, άλλα τα 65, άλλα τα 70 και η Αγγλία και η Σουηδία τα 75. Παρ' όλα αυτά, η σύσταση είναι ισχυρή και βλέπουμε ότι το CDC το συστήνει με evidence A από τις κλινικές μελέτες, ενώ τα άλλα εμβόλια έχουν, χωρίς να σημαίνει ότι δεν πρέπει να γίνεται, απλά το τονίζω, γιατί είναι καινούριο εμβόλιο που έτσι ακόμα έχει ερωτηματικά, ότι είναι το μόνο σε σχέση με τα άλλα εμβόλια που είναι evidence A. Τα άλλα είναι evidence B. Επομένως, θα πρέπει να βοηθήσουμε τους ασθενείς. Η Ελληνική Πνευμολογική Εταιρεία στις οδηγίες για τον εμβολιασμό των αναπνευστικών ασθενών που έχει γράψει και την άλλη εβδομάδα θα τις κυκλοφορήσει και επίσημα στο Πανελλήνιο, συμπεριλαμβάνει τον εμβολιασμό, τη σύσταση για τον εμβολιασμό για RSV, λόγω της σημαντικής επίπτωσης που έχει στους ασθενείς με HAP και με αναπνευστικά προβλήματα και είναι πολύ σημαντικό να προλαμβάνουμε. Έχουμε τα εμβόλια, να μην τα φοβόμαστε. 15 χρόνια στην Ελληνική Πνευμολογική Εταιρεία το προσπαθούμε. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Φανταστική δουλειά, μπορώ να πω, και είναι πάρα πολύ σημαντικό να βλέπουμε ότι πρέπει να παρατηρούμε αυτά τα οποία γνωρίζουμε ότι υπάρχουν στη φύση και με τα οποία επικοινωνούμε συνεχώς. Και ότι υπάρχει σημαντική διαφορά από ιό σε ιό το πώς αντιμετωπίζει ο οργανισμός την έκθεση και με ποιο τρόπο ανταποκρίνεται. Και ότι δεν πρέπει να γενικεύουμε από μία ιογενή λίμωξη σε μία άλλη και να λέμε «Λαμόρα, ένας ιός είναι». Που είναι μια φράση που εμείς στην Αγγλία με το ιατρικό σύστημα την ακούμε μονίμως. Μην ανησυχείτε, ένας ιός είναι. Πάμε παρακάτω. Υπάρχουν ερωτήσεις από το κοινό? Καλημέρα και συγχαρητήρια. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω, το εμβόλιο του RSV που θα βγει τώρα, θα είναι όπως και τα υπόλοιπα εμβόλια της γρήπης και του κορονοϊού ετήσια ή θα έχουμε μία πιο μακροπρόθεσμη ανοσία, δηλαδή θα πάμε για περισσότερα χρόνια? Μάλλον θα είναι κάθε διετία. Α, διετία. Πολύ ωραία. Και θα ήθελα να ρωτήσω και κάτι ακόμη. Η ειδικότητα και η εξειδίκευση του τεστ ανίχνευσης του RSV για τους ενήλικες είναι παρεμφερής με αυτή που είναι και για τις νεότερες ηλικίες? Είναι το ίδιο? Λοιπόν, δεν έχει σχέση με την ηλικία, έχει σχέση με το τεστ. Δυστυχώς τα rapid test για RSV είναι αναξιόπιστα. Δεν μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε και αυτό μας δυσκολεύει. Δεν ξέρω αν αυτή έτσι η κινητοποίηση και το ενδιαφέρον που υπάρχει για τον ιό οδηγήσει στη βελτίωση τεχνικών rapid test που να είναι πιο αποτελεσματικά. Η συγκεκριμένη μελέτη που σας έδειξα μας είναι PCR. PCR είναι αξιόπιστη, δεν εξαρτάται, είναι γενετικό υλικό, δεν εξαρτάται από την ηλικία. Άρα είναι το θέμα του τεστ, του είδους του τεστ και όχι το θέμα της ηλικίας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καλημέρα και από μένα. Όντως, εκπληκτική μελέτη. Ήθελα να ρωτήσω, σε κάποιο σημείο αναφέρεται το 60% των περιστατικών ήταν καπνιστές και προφανώς είναι πολύ σημαντικό ρόλο. Τι ορίζουμε ακριβώς ως καπνιστές? Έχει γίνει στο ερωτηματολόγιο διαχωρισμός αν είναι ηλεκτρονικό τσιγάρο, κανονικά τσιγάρα ή ποιος είναι ο ορισμός του καπνιστή? Εννοείται τον αριθμό pack years και πόσα κάνανε. Είναι ενεργοί καπνιστές, όχι πρώην το 60%. Ωραία. Δεν έχω εδώ τον αριθμό
Γιατί μόνο η δικιά μας κλινική πνευμονολογική σημειώνει τα pack years, δυστυχώς σε κάποιες άλλες κλινικές δεν είναι σημειωμένα. Είναι όμως κάτι που, επειδή έχουμε τα στοιχεία των ασθενών, είναι μαζί με κάποια άλλα πράγματα, δηλαδή για, αν είχαν εμβολιαστεί για πνευμονιόκοκο, γιατί άλλο είχαν, παίρνουμε τηλέφωνα και είναι από τα στοιχεία που θα προσθέσουμε στη μελέτη, αλλά δεν έχω αυτή τη στιγμή τον αριθμό των pack years για να σας πω. Ή τον διαχωρισμό ανάμεσα ηλεκτρονικού τσιγάρου. Πάντως, από αυτά που ξέρουμε από άλλους ιούς και από κυρίως τον πνευμονιόκοκο, που σας είπα ότι είναι και ο λόγος που αποζημιώνεται το εμβόλιο, εντάξει, αν δεν υπήρχαν ισχυρές έτσι, μελέτες, δεν έχει σημασία η χρονιότητα. Δηλαδή, μπορεί κάποιος να είναι 30 χρονών και να νοσήσει. Δηλαδή, το πρόβλημα που δημιουργεί στην άμυνά του είναι το ίδιο τη στιγμή που καπνίζει. Γι' αυτό και λέμε υγιείς καπνιστές. Εντάξει, δηλαδή, δεν κοιτάμε τη συνοσηρότητα. Απλά αυτό που συμβαίνει είναι ότι αν έχεις και μια άλλη συνοσηρότητα, είναι ένας δεύτερος επιβαρυντικός παράγοντας. Εντάξει, αν κάποιος νοσήσει και είναι νέος, φυσικά το καρδιακό του θα ανταποκριθεί στην πίεση και στα προβλήματα που δημιουργεί. Αν έχει χρόνια υποφρακτική πνευμονοπάθεια ή έχει καρδιακή ανεπάρκεια, δεν έχει την εφεδρεία για να ανταποκριθεί. Εντάξει, και άρα η έκβαση είναι χειρότερη, λόγω του ότι δεν έχει εφεδρείες, λόγω του ότι έχει και άλλες συνοσηρότητες. Αλλά το κομμάτι που έχει σχέση με την ευπάθεια, στο πούμε, στη λίμωξη και με κάποια στοιχεία της άμυνας του οργανισμού, είναι το ίδιο όσον αφορά το κάπνισμα, εντάξει. Απλά οι άλλοι έχουν και άλλα επιβαρυντικά, δηλαδή και μόνο η αύξηση της ηλικίας προκαλεί ανοσογύρανση. Άρα και μόνο κάποιος που είναι υγιής εντός εισαγωγικών καπνιστής και είναι αντί για 30-70, έχει το επιπλέον της ανοσογύρανσης λόγω της ηλικίας που τον επιβαρύνει. Ευχαριστώ. Έχουμε κάποιες άλλες ερωτήσεις. Θα κλείσω, αν μου επιτρέπεις, Παρασκευή, με μία ερώτηση δική μου. Ο Ντόναλντ Ράμσφελντ είχε πει μια φορά ότι έχουμε τα γνωστά άγνωστα και τα άγνωστα άγνωστα. Οπότε η ερώτηση είναι η εξής. Από τους ασθενείς οι οποίοι δεν είχαν διαγνωστεί με RSV ή με τις άλλες δύο μονάδες που κοίταγες, ποια ήταν η έκβαση και ποια άλλες ήταν οι ασθένειες οι οποίες διαγνωστήκαν? Λοιπόν, οι άλλοι ασθενείς, λοιπόν, καταρχήν τους ξεχωρίσαμε σε δύο κατηγορίες με τις άλλες λοιμώξεις του αναπνευστικού. Δεν μελετήσαμε τους ασθενείς που βάζανε σαν CD, τέλος πάντων, κριτήριο στο ICD-10 λοιμώξη του αναπνευστικού και ήταν ισορροφήσεις, και ήταν το οποίο το ξεχωρίσαμε. Από τους άλλους ιούς, που σε εκείνη τη φάση ήταν πολύ λίγοι σε αριθμό και οι άλλοι είχαν καλύτερη έκβαση. Το θέμα είναι ότι οι άλλοι είναι ένας κουβάς που μόνο αυτοί που πήγανε στη μονάδα κάναμε πάνελ και ξέρουμε ότι π.χ. ένα σημαντικό ποσοστό είναι ρινοέντεροϊός, γιατί το δικό μας το εργαστήριο δεν τους διαχωρίζει. Αυτοί οι οποίοι νοσηλευτήκανε σε κοινές κλίνες δεν είναι η καθημερινότητα των κλινικών. Εμείς, σαν πνευμονολογική κλινική, στέλνουμε σε αυτούς που νοσηλεύονται πάνελ για να έχουμε ταυτοποίηση τους ιούς. Οπότε είχαν καλύτερη έκβαση από τα δικά μας τα στοιχεία. Ξέρουμε ότι ήταν κυρίως ρινοέντεροϊός, αλλά πιθανά να ήταν και κάποιοι που να ήταν, ξέρω εγώ, κοινό κρυολόγημα ή κάτι που δεν έχει ταυτοποιηθεί. Σκοπεύετε να συνεχίσετε τη μελέτη με μεταγενομική ή μεταγραφική? Αυτό που θέλουμε και το έχουμε κάνει τώρα, φτιάχνουμε και ένα πρωτόκολλο και θέλουμε και να ζητήσουμε, τέλος πάντων, οικονομική ενίσχυση, κυρίως κεντρική, είναι να κάνουμε προοπτική φέτος και να ταυτοποιούμε τους ιούς. Επειδή όμως το κόστος είναι μεγάλο, αν δεν έχουμε τέτοια χρηματοδότηση, δεν μπορούμε σαν νοσοκομείο να ταυτοποιήσουμε έτσι όλους τους ιούς, πέρα από το φόρτο της εργασίας που δεν έχουμε και ένα μικροβιολογικό που μπορεί να τα κάνει όλα. Είναι στην πρόθεσή μας και μάλιστα την προηγούμενη εβδομάδα που ήταν η Επιτροπή των Εμβολιασμών που
μας ζήτησε τα στοιχεία αυτά, μια και ήμασταν έτσι μόνοι που τα είχαμε και τα κουβεντιάσαμε εκ των αρισβή και έγινε μια γενικότερη κουβέντα. Είπαμε την αναγκαιότητα μιας προοπτικής μελέτης. Μακάρι να έχουμε τη χρηματοδότηση και να μπορέσουμε να το κάνουμε. Ρώτατε. Ευχαριστώ πάρα πάρα πολύ. Και θα συνεχίσουμε με την τελευταία για το πρωί ομιλία από τον κύριο καθηγητή Γιαμαρέλο, Ευάγγελο Γιαμαρέλο, ο οποίος θα μας μιλήσει για την προσωποποιημένη ιατρική στις λοιμώξεις από την θεωρία στην πρακτική. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ για την τιμητική αυτή πρόσκληση. Ευχαριστώ ιδιαίτερα τον αγαπητό φίλο και καθηγητή Νίκο Δρακούλη για την συμμετοχή μου στην σημερινή Στρογγύλη Τράπεζα. Και θα μου επιτρέψετε λίγο να σας δώσω μια διαφορετική οπτική γωνία. Η οποία οπτική γωνία λέει ότι έχουμε τις πληροφορίες. Τι μπορούμε να κάνουμε για τον αρρωστό μας? Μπορούμε να τον βοηθήσουμε? Και κυρίως, όταν έχεις τις πληροφορίες, οι οποίες, όπως βλέπετε, πληροφορίες έχουν όλες να κάνουν με τεχνολογία, το ερώτημα είναι, αν σήμερα, αντί για αυτήν την διάλεξη, με καλούσατε να πω, πώς διδάσκουμε μέχρι σήμερα στην ιατρική σχολή ή στην ειδικότητα τον τρόπο αντιμετώπισης του ασθενούς? Θα σας απαντούσα. Πρέπει να πάρουμε το ιστορικό, πρέπει να εξετάσουμε τον άρρωστο, πρέπει να κάνουμε απεικονιστικά ευρήματα, να κάνουμε εργαστηριακά ευρήματα. Το ρολόι προχωράει. Πρέπει να είναι ώρες γι' αυτό. Και μπορεί μέσα λίγες ώρες να χαθεί μια ζωή. Έχουμε το θάρρος για ορισμένες καταστάσεις, όχι για όλες. Αυτό το οποίο εμείς τουλάχιστον είμαστε πολύ μεγαλύτεροι. Που έχουμε διδαχθεί να κάνουμε μια τομή μέσα μας. Στηριζόμενη στην τεχνολογία. Και να πούμε, να ο άρρωστος στον οποίο πρέπει να παρέμβω. Τώρα πρέπει να παρέμβω για να αλλάξω την έκβασή του. Αυτή είναι η σύγκρουση των συμφερόντων μου και πάμε να κάνουμε μία επίσκεψη σε μία μονάδα εντατικής θεραπείας στην περίοδο της νόσου από το νέο κορονοϊό. Πρώτος λοιπόν άρρωστος, είναι 56 ετών, έχει οσυνοσυρότητα αρτηριακή υπέρταση, έχει CRP 300 σχεδόν και φεριτίνη σχεδόν 7.000. Φυσικά ο ασθενής είναι διασωλωμένος γιατί έχει ιερδίες και ρωτάει κανένας τον βοηθό του τι λαμβάνει ο ασθενής. Συνήθως όχι παρατηκλίνη του ασθενούς, αλλά στην καθιστή πρωινή επίσκεψη. Και θα ακούσει ότι παίρνει τα φάρμακα Α, Β, Γ, Δ, γιατί ακριβώς 4 είναι. Γιατί είναι στις κατευθύνες γραμμές. Ωραία. Πάμε στο δεύτερο ασθενή. Δεν έχει συνοσυρότητες, αν και πολύ μεγαλύτερο σε ηλικία, είναι 79 ετών. Και καθώς συζητάμε, ακούω από τον ειδικευόμενο να λέει, μάλλον αντέγραψα λάθος την τιμή της αντιδρόσας πρωτεΐνης, είναι δυνατόν να είναι μόνο 39,8 ενώ του προηγουμένου ήταν 300. Τέλος πάντων, δεν έχει σημασία, διασωληνωμένος έχει RDS, παίρνει το α, το β, το γ, το δ που είναι στις κατευθύνες γραμμές, γιατί μόνο αυτό μετράει. Και πάμε και στον τρίτο ασθενή, ο οποίος είναι νεότερος, ο οποίος έχει σημαντικές πλώσεις νοσηρότητας, καρδιακή ανεπάρκεια, έχει στεφάνεια νόσου, χρόνια προφρακτική πνευμοπάθεια και έχει μια εξισμασμένη λεμφοπενία. Η CRP του είναι η ίδια με του πρώτου. Η φεριτίνη του όμως δεν είναι η ίδια με του πρώτου. Και τα ιντάιμερς είναι πολύ περισσότερα σχέση με του πρώτου. Αλλά το μόνο που μετράει είναι ότι παίρνει το α, το β, το γ, το δ. Δεν είμαι κάτω των κατευθύνων γραμμών, όχι. Αλλά η ερώτηση είναι, λειτουργικά είναι διαφορετική άρρωστη. Γιατί τους αντιμετωπίζουμε με τον ίδιο τρόπο? Διότι στην αρχή της πανδημίας, σε 39 ασθενείς διασωληνωμένους, κάναμε τρανσκριπτομική. Είμαι στη φαρμακευτική, είστε εξοικειωμένη με την προσέγγιση και εξοικείωση με την προσέγγιση λέει ότι θα περίμενε κανένας, εφόσον οι ίδιοι άρρωστοι, διασωληνωμένοι όλοι, τον τρανσκριπτομικό προφίλ εκάστου εξ αυτών 39 είναι το ίδιο. Αν λοιπόν όμως είναι εντελώς διαφορετικό και αν ρωτήσει κανένας ένα σύστημα τεχνητής νοημοσύνης από το σύνολο των διαθέσιμων φαρμάκων, όχι για την νόσο COVID-19, αλλά στην ιατρική, ποιο πρέπει να πάρει ο καθένας
Και η απάντηση θα είναι ότι ο καθένας δικαιούται να πάρει μια εντελώς διαφορετική θεραπεία. Οπότε, πάμε να μοιραστούμε ένα όραμα. Το όραμα αυτό λέει ότι οι δου ασθενείς που έρχονται στα επίγοντα γιατί έχουν λίμωξη. Και οι δου ασθενείς που νοσηλεύονται για άλλο λόγο και ξαφνικά κάνουν ως επιπλοκή μια νοσοκομιακή λίμωξη. Φανταστείτε λοιπόν, αφού αναγνωρίσετε τη λίμωξη, να έχετε έναν βιοδείκτη με μπλε χρώμα. Στην υπόθεση αυτή εργασίας είναι ο βιοδείκτης για τον ασθενή που φτάνει στα επίγοντα, με κόκκινο χρώμα διαφορετικός είναι ο βιοδείκτης για τον άρρωστο που μόλις νοσηλεύεται, ο οποίος σας επιλέγει σε κάθε περίπτωση κάποιους εξ αυτούς αρρώστους. Όπου δεν σας ενδιαφέρει αν ο βιοδείκτης σας δείχνει καλή ή κακή πρόγνωση. Για σκεφτείτε το, πάμε και λέμε σε αρρώστους που είναι διαζωληνωμένοι. Αχ, στους συγγενείς του θα πάει άσχημα ο άρρωστος γιατί είναι αυξημένη σε αρπέ. Το ξέρει ο συγγενής ότι θα πάει άσχημα, όχι λόγω της αρπέ, μα γιατί είναι διασωληνωμένος. Άρα τι θέλουμε να μας δείξει ο βιοδείκτης. Ποιος είναι ο συγκεκριμένος μηχανισμός που τη δεδομένη χρονική στιγμή, όχι μετά από 200 μέρες, σε χρόνο μηδέν, για να μπορούμε εκείνη την ώρα να παρεύουμε, γιατί μετά από λίγο μπορεί να αλλάξει ο μηχανισμός. Επικρατεί και ο οποίος μηχανισμός είναι αυτός που θα οδηγήσει στον κίνδυνο θανάτου. Αυτός λοιπόν είναι μια προσέγγιση, ένα σχήμα το οποίο έγινε πραγματικότητα στη διάρκεια της πανδημίας και στη διάρκεια της πανδημίας χάρη στη χρήση ενός βιοδείκτη που έχει το ακρονίμιο SUPAR. Επαναλαμβάνω, όχι γιατί δείχνει κίνδυνο, δείχνει κίνδυνο από ενεργοποίηση του μονοματιού της συντερλευκίνης 1α και 1β υπό την οποία βρίσκεται ο ασθενής εκείνη την ώρα. Δίνει κανένας μόνο και μόνο επειδή ο βιοδείκτης είναι αυξημένος θεραπεία με ένα φάρμακο το οποίο αναστέλει, είναι ανταγωνιστής του υποδοχέως πάνω στον οποίο θα καθίσει η συντερλευκίνη α και η συντερλευκίνη β για να μην μπορέσουν πλέον να είναι δραστικές. Έτσι λοιπόν αυτή είναι η δημοσίευση του πρωτογενούς καταληκτικού σημείου στο Nature Medicine τον Οκτώβριο του 2021 και εκεί τίθεται ένα ερώτημα βασικό. Υπάρχει βαρέως πάσχων που να μην παίρνει αντιβιωτικά. Όχι. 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 Ωραία. Ποιο είναι το πρωτογενές καταληκτικό σημείο σύμφωνα με τις ρυθμιστικές αρχές για τα οποία έχουν αδειοδοτεί τα αντιβιωτικά. Ίαση. Όχι θνητότητα. Ίαση. Πότε τουλάχιστον 7 με 14 ημέρες μετά το πέρας θεραπείας. Αυτό το οποίο αποκαλείται σύμφωνα με τις ρυθμιστικές αρχές, η επίσκεψη διαπίστωσης της παραμονής ίασης λίμωξης. Test of cure visit. Τι θα πει ίαση? Να μην υπάρχουν συμπτώματα, να έχει εξαφανιστεί ο μικροοργανισμός. Αυτό που στην περίπτωση της νόσου COVID-19 αναπαρίσταται σε αυτό το γράφημα με τις λευκές μπάρες. Ναι, είναι σημαντική θνητότητα, δεν τίθεται θέμα. Αλλά δεν ξέρουμε αν τα αντιβιωτικά τα οποία χορηγούνται στους συμπτικούς ασθενείς, ποια είναι η επίδρασή του στη θνητότητα. Δεν υπάρχει καν μελέτες. Διότι τι ενδιαφερόμαστε να αποδώσουμε μετά το πέρας μιας λίμωξης ασθενείς λειτουργικούς στην κοινωνία, λειτουργικούς στην οικογένειά τους, χωρίς καταλυπόμενα συμπτώματα και σε επαναφέρω στο βίντεο το οποίο προβλήθηκε στην αρχή για την νόσο long COVID. Και φυσικά με αυτή την προσέγγιση συρρυκνώνει κανένας απίστευτα τον κίνδυνο να υπάρχει long COVID που αναπαρίσσεται εδώ με τις μπλε μπάρες. Και κάποιος θα έλεγε, ναι, αλλά πόσο γρήγορα πρέπει να δώσω το φάρμακο και αυτός είναι μεγάλος ή έχει τα συμπτώματα εδώ και 10 μέρες. Αν έχεις προσωποποιημένη προσέγγιση, οι υπομάδες δεν μετράν. Μετράει ο μηχανισμός. Ο οποίος μηχανισμός οφείλει να είναι ο ίδιος, είτε είσαι μεγάλος, είτε είσαι μικρός, είτε είσαι άντρας, είτε είσαι γυναίκα, είτε έχεις συνοσηρότητες, είτε τα συμπτώματα ξεκίνησαν 5-10 μέρες μετά, 15 μέρες μετά, 20 μέρες μετά. Ξέρετε πως οι άρρωστοι αρνούνται θεραπεία και δεν μπορούμε να ξεπεράσουμε τη συντηρητική προσέγγιση που έχουμε ως τώρα στην ιατρική μας. Αλλά το πρωτογενές καταληκτικό σημείο λειτουργεί το ίδιο ανεξάρτητα από το ποια είναι η υποομάδα. Γιατί? Γιατί μετράει ο μηχανισμός. Και φυσικά βέβαια, όταν έχεις αυτά τα δεδομένα. Και ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός Φαρμάκων και ο FDA λέει ότι η προσέγγιση αυτή πρέπει να αδειοδοτηθεί. Και αν δει κανένας στο τι ορίζει ο FDA ότι πρέπει να είναι οι αρχές προσωπημένης ιατρικής,
σου λέει πίστεψε έναν βιοδείκτη, ο οποίος δείχνει έναν μηχανισμό που είναι καθοριστικός για την έκβαση, όχι προγνωστικός τελικής έκβασης. Και αν έχεις φάρμακο, ξεκίνα άμεσα τη θεραπεία, πιστεύοντας τις συμπτώματα σου. Πάμε λοιπόν να δούμε στο πιο δύσκολο πράγμα που έχει σήμερα η ιατρική. Που είναι ο άρρωστος που είναι διασωληνωμένος. Φανταστείτε τους αρρώστους σαν μία υδρόγειο. Η υδρόγειος έχει βόρειο πόλο, έχει νότιο πόλο και έχει τις ενδιάμεσες ζώνες. Και καθώς μετακινείσαι από τον ένα πόνο στον άλλο, τη δεδομένη χρονική στιγμή που είσαι μπροστά στον άρρωστο, μπορεί να έχεις την ένταση της φλεγμονώδους απόκρισης. Λίγοι λοιπόν ζουν στο βόρειο πόλο. Εκεί υπάρχει ένας κίνδυνος θανάτου της τάξης του 4%, ο οποίος πηγάζει από αυτό το οποίο αποκαλούμε σήμερα στην ιατρική σύνδρομο ενεργοποίησης μακροφάγων. Στον νότιο πόλο, και δεν είναι τυχαίο το παράδειγμα το οποίο έχω θέσει, ακόμα δεν κατοικείται. Καθώς όμως μετακινείσαι προς τον νότιο πόλο, όπου αλλάζουν οι συνθήκες σε σχέση με τα εύκρατα κλίματα, επικρατεί μια κατάσταση κόπωσης του ανοσοποιητικού συστήματος, όπου ο ασθενής αρχίζει να συμπεριφέρεται σαν να είναι ανοσοκατασταλμένος. Είναι αυτό το οποίο αποκαλούμε ανοσοπαράλυση. Οι περισσότεροι όμως ασθενείς τους αρέσκουν αντί μία μέρα στη ζέστη, την άλλη μέρα στο κρύο, την άλλη μία ζέστη, την άλλη μέρα στο κρύο και δεν έχουν ανοσολογική σταθερότητα. Τι θα πει να είσαι στον Βόρειο Πόλο? Μπορείς να είσαι για δύο λόγους. Ο πρώτος γιατί μπήκε στη μονάδα εντατικής θεραπείας και έχεις υπερφλεγμονή, οπότε επικρατεί μέσα σου αν είσαι από την κατάσταση στη λευκίνινα β, ή ξαφνικά κάνεις ενεργοποίηση κάποιου ιού, όπως είναι ο μεγαλοκυταρωϊός, ο οποίος πάλι με τον ίδιο μονοπάτι θα οδηγήσει στην υπερπαραγωγή της θρεφκίνης ΑΒ. Η ΑΒ είναι μια κυταροκίνη η οποία δρά πάνω στο ίδιο το ιστικό μακροφάγο από το οποίο εκκρίνεται και αρχίζει όταν υπερπαράγεται να ταλαιπωρεί τον οργανισμό, θα δράσει στο ύπαρ, θα προκαλέσει υπερπαραγωγή φεριτίνης, θα προκαλέσει υποπυκτικότητα, υπερπαραγωγή κυταροκινών και αιμοφαγοκυτάρωση. Πριν λοιπόν από χρόνια, στους πρώτους 5.213 ασθενείς καταγραφής ελληνικής ομάδας μελέτης της ύψης, αναγνωρίζαμε ότι υπάρχει ένα ποσοστό, το οποίο είναι γύρω στο 4%, που πληρεί τα κριτήρια που ορίζουν οι Αμερικανοί για το σκορ της αιμοφαγοκυτάρωσης. Αυτή είναι μια βαθμολογία που έχει εισαχθεί από το Αμερικανικό Κολέγιο Ρευματολογίας για τη διάγνωση των ασθενών. Κοινό κλινικό χαρακτηριστικό όλων των ασθενών είναι ότι έχουν μαζί και υπατική δυσπραγία και διάκτη ενδαγκιακή πήξη. Όχι ένα εκ των δύο, και τα δύο μαζί. Άρα λοιπόν η παρουσία διαταραχής της πήξης σε ασθενή που είναι βαρέως πάσχων εγείρει το ερώτημα μήπως βρίσκομαι μπροστά σε ένα τέτοιο ασθενή. Μπορούμε στον άρρωστο που είναι διασωληνωμένος να περιμένουμε, να πάρουμε μυελό, να δούμε το μυελό, να περιμένουμε όλα τα εργαστηριακά, να κάνουμε τη βαθμολογία, μήπως μπορούμε να κάνουμε κάτι πιο γρήγορο, μήπως μπορούμε να βρούμε ένα βιοδείκτη. Να λοιπόν ένας βιοδείκτης, η φεριτίνη, αλλά σε τι συγκέντρωση η φεριτίνη. Πάνω από 4.420 νανογράμμα ένα ml, ό,τι συνέβαινε με τον πρώτο ασθενή μας, το πρώτο κρεβάτι μας στη μονάδα εντατικής θεραπείας, το παράδειγμα που παρουσίασα. Και στη δεύτερη ελληνική κορτή, ακριβώς το ίδιο έβριμα, η σημασία αυτού του βιοδείκτη, δείτε ότι η θνητότητα μετά από 28 μέρες είναι τόσο αυξημένη η φεριτίνη, αγγίζει το 70% και σε μια σουηδική κορτή, γιατί κάποιος μπορεί να έλεγε «Α, όλοι αυτοί είναι άρρωστοι, οι οποίοι έχουν λοιμώξει από πολυανθεκτικά». Πάμε λοιπόν και σε ένα περιβάλλον, το οποίο οι άρρωστοι είναι στη μονάδα εντατικής θεραπείας και έχουν μπει από ευαίσθητους μικροοργανισμούς, πάλι λειτουργεί ο βιοδείκτης, ο οποίος σε αυτή τη συγκέντρωση σου λέει με απόλυτη βεβαιότητα και με ειδικότητα που αγγίζει το 100% ότι δεν έχει τίποτα παραπάνω από σύνδρομο ενεργοποίησης μακροφάγων. Το οποίο, ακόμα και αν έχεις ARDS, ακόμα και αν έχεις οξία νεφρική νόσο, ακόμα και αν έχεις ψυχική καταπληξία, είναι ένας ανεξάρτητος παράγων που οδηγεί σε θάνατο. Πριν από ένα χρόνο, οι Αμερικανοί εντατικολόγοι και η ομάδα από το Pittsburgh, με επικεφαλή στον Τζο Καρσίγιο, ολοκλήρωσαν και δημοσίευσαν τα αποτελέσματα της process study και με πολύ μεγάλη χαρά είδα ότι έβγαλαν ένα συνολικό επιπολασμό του συνδρόμου ενεργοποίησης μακροφάγων στις μονάδες τους, ίδιο με τις ελληνικές μονάδες συντατικής θεραπείας και με το ίδιο ακριβώς χαρακτηριστικό ότι οι ασθενείς αυτοί έχουν
πρώιμη εξέλιξη σε θάνατο. Πάμε στην, καθώς μετακινούμαστε προς τον Νότιο Πόλο. Ασθενή σε συμπτικό σοκ. Καθημερινά τους παίρνεις λεμφομονοπύρινα. Ανιχνεύεις από τα λεμφομονοπύρινα αν είναι λειτουργικά. Τι θες για να είναι το κύτταρο του νοσοποιητικού σου λειτουργικό? Να μπορεί να βγάλει κυταροκίνες. Γιατί να βγάλει κυταροκίνες? Για να λειτουργήσουν ως μηνύτορες στα ουδετερόφυλλα. Εδώ είναι το παθογόνο. Ελάτε να το φαγοκυταρώσετε. Θυμίζω ότι οι δυσκολότερες λοιμώξεις να αντιμετωπιστούν είναι οι λοιμώξεις των νοσοκατασταλμένους. Και λόγω σας και μόνο. Τα αντιβιωτικά δεν σκοτώνουν το σύνολο των μικροοργανισμών που προκαλούν τη λοίμωξη. Περιορίζουν το βακτηριακό φορτίο για να ολοκληρώσει τη φαγοκυτάρωση ένα ρωμαλαίο ανοσοποιητικό σύστημα. Τις πρώτες λοιπόν 24 ώρες του σοκ, το πλεονέκτημα του συμπτικού σοκ είναι ότι η μοναδική οργανική ανεπάρκεια που μπορεί κανείς να υπολογίσει πότε περίπου ξεκίνησε και την ορίζουμε εξ συμβάσεως ότι ξεκινάει την ώρα που ξεκινούν τα ινότροπα. Τις πρώτες λοιπόν 24 ώρες βλέπετε ότι τα κύτταρα είναι κουρασμένα. Δεν μπορώ να βγάλω τι είναι. Ξαφνικά, την ημέρα 3, τα κύτταρα αυτών που τελικά θα επιβιώσουν ξύπνησαν. Αρχίζουν να βγάζουν TNF. Και αυτό επιτρέπει καλύτερη φαγοκυτάρωση και μείωση του κινδύνου για δευτερογενείς λοιμώξεις. Και αυτό έρχεται σε απόλυτη συμφωνία με δεδομένα τα οποία δημοσιεύτηκαν τον Δεκέμβριο του 2011, όταν άρχισε να γίνεται γνωστή αυτή η έννοια της επαγόμενης από τη σύψη ανοσοπαράλυσης σε πρόσφατα πτώματα θανόντων, τις πρώτες 2 ώρες από την επέλευση του θανάτου. Είναι αυτό το οποίο αναπαρίσταται είναι η λειτουργία των σπινοκυτάρων, που πράγματι, σε σχέση με ασθενείς που έχουν αποβιώσει λόγω πολλαπλού τραυματισμού, δεν λειτουργούν με υπάρκεια. Τώρα λοιπόν αυτό πρέπει να επιβεβαιωθεί. Πρέπει να επιβεβαιωθεί προοπτικά. Πρέπει να επιβεβαιωθεί με μία δοκιμή, στην οποία να λέμε ότι πάμε να δούμε αν πράγματι χρησιμοποιήσουμε τα διαγνωστικά μας εργαλεία και ποια θα είναι αυτά τα διαγνωστικά μας εργαλεία ότι λειτουργούν για να μπορέσουμε να ταξινομήσουμε τους ασθενείς. Χρησιμοποιούμε λοιπόν ως διαγνωστικά εργαλεία τη φεριτίνη, ως διαγνωστικά εργαλείο την έκφραση του αντιγόνου HLA-DR επί των μονοκυτάρων και καταφέρνουμε με αυτόν τον τρόπο να αξιολογήσουμε 240 ασθενείς σε συμπτική καταπληξία σε ελληνικές ΜΕΘ και να διαγνώσουμε ότι υπάρχουν 3 ξεκάθαρα επίπεδα ανοσολογικής ταξινόμησης. Με κόκκινο είναι οι άρρωστοι με το σύνδρομο ενεργοποίησης μακροφάγων. Είναι αυτοί που έχουν τη δυσμενέτιστερη πρόγνωση. Καλύτερη πρόγνωση, αλλά πάλι πολύ υψηλή θνητότητα, 60% μετά από 28 ημέρες, έχουν οι άρρωστοι που έχουν ανοσοπαράλυση. Και σε καλύτερη κατάσταση, πάλι βέβαια σημαντική θνητότητα, αλλά όχι σε τέτοιο τραγικό επίπεδο, είναι οι ασθενείς που είναι τη μία μέρα ζέστη, την άλλη μέρα κρύη. Θα μου επιτρέψετε λοιπόν, προσπαθώντας να κλείσω, να μοιραστώ μαζί σας ένα όραμα. Ο ασθενής στη μονάδα εντατικής θεραπείας ταξινομείται, αν έχει φεριτίνη πάνω από 4.420, ως πάσχον από σύνδρομο ενεργοποίησης μακροφάγων, άρα πρέπει να καταστήλουμε την ιντερλευκίνη 1. Πώς θα καταστήλουμε την ιντερλευκίνη 1? Χρησιμοποιώντας ανακίνητα. Και ο άρρωστος ο οποίος έχει ανοσοπαράλυση, στο οποίο πρέπει να ξυπνήσουμε το ανοσοποιητικό σύστημα. Πώς θα ξυπνήσουμε το ανοσοποιητικό σύστημα? Δίνοντας ανασυνδυασμένη ιντερφερόνη γάμα. Στους ασθενείς που είναι στην ενδιάμεση κατάσταση, ακόμα δεν ξέρουμε τι μπορούμε να κάνουμε. Αυτό το όραμα το μοιραστήκαμε με την Ευρωπαϊκή Ένωση λίγο πριν την πανδημία. Και χρηματοδοτήθηκε από την Ευρωπαϊκή Ένωση το πρόγραμμα ImmunoSEP. Μία τυχιοποιημένη κλινική δοκιμή που λαμβάνει χώρα στη Γερμανία, στην Ελλάδα, στην Ιταλία, στην Ολλανδία, στην Ρουμανία και στην Ελβετία. Συντονιστική είναι η θέση και ο ρόλος του Ελληνικού Ινστιτούτου Μελέτης Σύψης. Και στο πρόγραμμα αυτό, ασθενείς που έχουν λοιμώξη του αναπνευστικού ή που έχουν πρωτοπαθή βακτηριεμία, για τους οποίους έχει διαγνωστεί ότι ταξινομούνται νοσολογικά, είτε ως πάσχοντες από σύνδρομο ενεργοποίησης μακροφάγων, είτε ως πάσχοντες από ανοσοπαράλυση, τυχεοποιούνται όχι ως προς το φάρμακο, αλλά ως προς τη στρατηγική θεραπείας. Και οι μισοί παίρνουν την καθιερωμένη προσέγγιση μαζί με προσωποποιημένη ανοσοθεραπεία,
Κάθε ασθενής παίρνει δύο παρεμβάσεις, μία ενδοφλέβια, μία υποδόρια. Η υποδόρια είναι που να αντιστοιχεί στην θεραπεία του συνδρόμου ενεργοποίησης μακροφάγων, που είναι είτε ανακίνητα είτε εικονικό. Η υποδόρια είναι αυτή που αντιστοιχεί στην παρέμβαση της ανοσοπαράλυσης, που είναι εικονικό ή ανασυνδυασμένη ιντερφερόνη γάμα. Και η ομάδα σύγκρισης είναι το εικονικό, είναι, με συγχωρείτε, standard of care μαζί με εικονικό, που παίρνουν δύο εικονικές θεραπείες. Και εκεί τίθεται ένα θέμα. Διότι αυτό είναι ένα πρόγραμμα το οποίο έχει σχεδιαστεί σε συνεργασία με τον EMA. Το πρωτογενές καταληκτικό σημείο θα είναι ο θάνατος. Διότι η θνητότητα στη σύψη μπορεί να οριστεί κάλλιστα από μια δευτερογενή λίμωξη. Εφόσον λοιπόν έχουμε μια κλίμακα μέτρησης σύψης που είναι η βαθμολογία σόφα, να αλλάξουμε το πρωτογενές καταληκτικό σημείο και να είναι η μεταβολή της βαθμολογίας σόφα, και αυτό το έχει δεχτεί ο EMA. Οπότε εδώ τίθεται το ερώτημα. Πιστεύετε ότι έχει στηθεί ως τώρα μια τέτοια επιχείρηση σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση που βρίσκεται ένας άρρωστος, λαμβάνεται δείγμα, στέλνεται σε ένα κεντρικό εργαστήριο που μάλλον με βάση αυτά που λέω πρέπει να είναι στην Ελλάδα, γίνεται η εξέταση, υπάρχει ηλεκτρονικός τρόπος να τυχιοποιείς τον άρρωστο, να στείλεις το αποτέλεσμα πίσω, να έχεις τα φάρμακα, να είναι έτοιμη, γιατί είναι μόνο 72 ώρες διαθέσιμες, οι φαρμακοποιοί σε όλες αυτές τις χώρες, σε όλα αυτά τα νοσοκομεία. Η απάντηση είναι ναι. Μέχρι σήμερα, μάλλον μέχρι τις 2 Νοεμβρίου του 2023, γιατί μέχρι σήμερα το πρωί ήταν λίγο πιο αυξημένοι οι αριθμοί, μέχρι τις 2 Νοεμβρίου είχαν σκριναριστεί κάτι λιγότεροι από 600 ασθενείς και είχαν ενταχθεί 231. Δεν ξέρω αν θα είναι επιτυχημένο ή όχι αυτό το πρόγραμμα. Ξέρω όμως ένα πράγμα. Ότι η δυσκολότερη απόφαση στη ζωή είναι να πεις ως τώρα ήταν σχετικά ασφαλές να εργάζομαι για να βγάζω ερευνητικά δεδομένα. Τώρα πρέπει να παίξω την καριέρα μου κοροναγράμματα για να δω αν από αυτά τα ερευνητικά δεδομένα μπορώ να βοηθήσω πραγματικά τους αρρώστους μου, γιατί το μόνο που μετράει και γι' αυτό είμαστε γιατροί, είναι η αγάπη για τον άρρωστο. Σας ευχαριστώ πολύ. Υπάρχουν ερωτήσεις από το ακροατήριο. Είναι ενδιαφέρουσα η έρευνά σας. Θα ήθελα όμως μία, αν λάβατε υπόψη, το μικροβιακό φορτίο που μπορεί να φέρει ένας ασθενής που ανταποκρίνεται σε μία θεραπεία, το αρχικό δηλαδή, αν είναι δυνατόν να μετράτε και να υπολογίζετε για να συνδέσει και το αποτέλεσμα της θεραπείας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την ερώτησή σας. Η απάντηση είναι ναι. Σε όλους τους ασθενείς γίνεται αξιολόγηση και λαμβάνονται δείγματα μικροβιώματος και του πνεύμονος και του ορθού και του δέρματος. Ενώ είχαμε κάνει μία αρχική εισήγηση στον EMA να ληφθεί υπόψη αναφορικά με την τροποποίηση του standard of care, δεν έγινε δεκτό, διότι όλες οι προσεγγίσεις που υπήρχαν μέχρι το τέλος 2019, όταν αξιολογήθηκε το πρόγραμμα, ήταν απόλυτα ερευνητικές και θεωρήθηκε σχετικά επισφαλές για την υγεία των ασθενών. Κατά συνέπεια, η αξιολόγηση γίνεται, αλλά είναι αυστηρά σε ερευνητικό επίπεδο. Λοιπόν, να συγχαρώ και να ευχαριστήσω για το έργο και την προσπάθεια. Και είναι σημαντικό να υπάρχει όραμα. Ελπίζω να είναι και καλή η έκβαση. Δεν ξέρω αν υπάρχει άλλη ερώτηση, άλλο σχόλιο. Κυρία Λουτράρη. Συγχαρητήρια για την εξαιρετική ομιλία. Είναι παρεμφερής η ερώτησή μου με την προηγούμενη. Αν δηλαδή ακόμα και σε ερευνητικό επίπεδο, γιατί φαντάζομαι στο πρόγραμμα κάπως είναι συγκεκριμένα τώρα πλέον τα πράγματα στα οποία πρέπει να ακολουθήσετε.
Έχετε άλλους βιοδείκτες που ο συνδυασμός τους θα επέτρεπε μια πιο ασφαλή, ας πούμε, αντιμετώπιση εκείνο το σημείο, το κριτικό σημείο που θα πρέπει να αποφασίσετε τη θεραπεία. Δηλαδή, σε ερευνητικό επίπεδο, πέρα από αυτούς τους δύο βιοδείκτες που μας δείξατε, ερευνητικά έχετε πληροφορίες και για άλλους βιοδείκτες, μικροβιακούς βιοδείκτες, το ρωτήθηκατε πριν, ή άλλου τύπου βιοδείκτες, φλεγμονής, παραδείγματος χάρη. Ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα σας πω μόνο ότι η βιοτράπεζα, η οποία υπάρχει αυτή τη στιγμή στο κεντρικό εργαστήριο, είναι σε έκταση λίγο μικρότερη από αυτό το αμφιθέατρο στο οποίο βρισκόμαστε. Καθημερινά, μέχρι και την ημέρα 90 των ασθενών, γίνεται συλλογή οποιοδήποτε δείγματος μπορείτε να φανταστείτε. Σαφώς η ανάλυση δεν μπορεί να γίνει γιατί υπάρχει ο οικονομικός περιορισμός, αλλά εκείνο το οποίο ήθελα να τονίσω είναι το εξής. Και δεν έθεσα τυχαία το θέμα του Βόρειου Πόλου και το θέμα των περιοχών προς τον Νότιο Πόλο. Αυτό το οποίο προσπάθησα να οπτικοποιήσω μέσα από αυτό το παράδειγμα είναι δύο ακραίες καταστάσεις. Και ο λόγος για τον οποίο έχω χρησιμοποιηθεί συγκεκριμένοι βιοδείκτες για την ένταξη των ασθενών είναι γιατί δίνουν στα συγκεκριμένα όρια συγκεντρώσεων τα οποία έχουν επιλογή ως διαγνωστικά κατώφλια, με απόλυτη βεβαιότητα ότι οι ασθενείς πάσχουν από συγκεκριμένες καταστάσεις. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κανένας κλινικός γιατρός σε αυτήν την αίθουσα, ο οποίος να μην του περνάει από το μυαλό η σκέψη, μα ένας ασθενής ο οποίος έχει 3.000 φεριτίνη δεν έχει ενεργοποίηση των μακροφάγων. Σαφώς και έχει ενεργοποίηση των μακροφάγων. Αλλά το διαγνωστικό κατώφλι των 4.320 ενογκράμμα ml εξασφαλίζει ότι ένας άρρωστος δεν μπορεί να έχει τίποτα άλλο εκτός από ενεργοποίηση των μακροφάγων. Γι' αυτό έγιναν αυτές οι επιλογές. Μπορεί οι επιλογές να ήταν λάθος. Ένα πολύ μεγάλο άγχος το οποίο έχουμε όλοι μας είναι ότι είναι τόσο ακραίες καταστάσεις που μπορεί να ομοιάζουν τελικά από κλινικής πλευράς με ασθενείς οι οποίοι είναι do not resuscitate. Αλλά όπως είπα και στο τέλος της ομιλίας μου, κάποιος πρέπει να πάρει την απόφαση να προχωρήσει. Και θέλω να πω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που υπόθηκε τώρα, διότι όλοι ξεκινάμε την καριέρα μας από τα δεδομένα, από την αναπαραγωγή της πληροφορίας που έχουμε. Αλλά η αλλαγή γίνεται, αυτή η ρημάδα η αλλαγή, γίνεται μόνο όταν κάποιος πάρει το θάρρος να κάνει κάτι για το πρόβλημα το οποίο δεν έχει λυθεί και όχι μόνο γιατί κάτι είναι ενδιαφέρον σήμερα σε ένα συγκεκριμένο επιστημονικό χώρο. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να ευχαριστήσω όλους τους ομιλητές, το συμπρόεδρο, τους ακροατές και να κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα, να ξεκουραστούμε για να συνεχίσουμε σε 10 λεπτά, σε ένα τέταρτο. Ευχαριστώ. Ο μιλητής είναι ο κύριος Σύψας, ο οποίος είναι καθηγητής παθοφυσιολογίας της ενδοϊατρικής, λέγεται, στην ιατρική σχολή του ΕΚΠΑ. Η ομιλία του είναι «Precision Medicine for Treatment of Multi-Drug Resistant Pathogen Infections». Κύριε Σύψα. Ευχαριστώ πολύ, κυρία Πρόεδρε. Ευχαριστώ την Οργανωτική Επιτροπή και τον κύριο Δρακούλη για την ευγενική αυτή πρόσκληση. Και είναι μεγάλη μου χαρά να μιλάω σε ένα ακροατήριο που αποτελείται κυρίως από νέους ανθρώπους. Εδώ είναι, βλέπετε, my disclosures. Από τα disclosures δεν έχει κανένα σχέση με τη σημερινή παρουσίαση, εκτός από την τελευταία, που είναι ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα Horizon, το οποίο τρέχει στην Ελλάδα και το οποίο έχει σχέση με τη μικροβιακή αντοχή. Και είναι βέβαια λίγο παράξενο να δείτε ότι για την μικροβιακή αντοχή στην Ελλάδα, που χάνουμε μερικές χιλιάδες Έλληνες κάθε χρόνο, έχουμε δύο μόνο προγράμματα τα οποία τρέχουν. Το ένα είναι χρηματοδοτείται από την Ευρωπαϊκή Ένωση και το άλλο χρηματοδοτείται από το Ίδρυμα Νιάρχος. Που σημαίνει ότι η ελληνική πολιτεία ακόμη δεν έχει καταλάβει ότι πρέπει να χρηματοδοτήσει αυτά τα προγράμματα. Αυτό είναι ένα μικρό σχόλιο. Λοιπόν, εδώ είναι το περίγραμμα της ομιλίας. Θα μιλήσουμε καταρχάς για την αντιμικροβιακή αντοχή, ορισμοί, μηχανισμοί και το βάρος στη δημόσια υγεία. Θα δούμε ποιες
ποια μέσα έχουμε στα χέρια μας για να καταπολεμήσουμε αυτές τις λοιμώξεις. Θα δούμε μετά πώς το precision medicine μπορεί να βοηθήσει στην αντιμετώπιση των λοιμώξεων, μελλοντικές οδηγίες και τελικά τα συμπεράσματα της παρουσίασης. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε με το τι σημαίνει πολυανθεκτικά μικρόβια. Έτσι, ένα μείζον πρόβλημα υγείας, δημόσιας υγείας για την Ελλάδα. Ο κύριος το οποίο βλέπετε εδώ πέρα είναι ο Alexander Fleming, ο οποίος το 1928 στο εργαστήριό του ήταν Σαββατοκύριακο και έφυγε ο άνθρωπος την Παρασκευή το μεσημέρι και έβαλε ένα petri dish, αυτό που βλέπετε εδώ πέρα, στο οποίο έβαλε μια καλλιέργεια σταφυλόκοκκου. Και έφυγε λοιπόν για να κάνει το weekend, αλλά ο βοηθός του άφησε το παράθυρο ανοιχτό του εργαστηρίου. Και το εργαστήριο του Fleming ήταν κοντά στον σιδηροδρομικό σταθμό Paddington, που αν ξέρετε από Λονδίνο είναι μια πηγή μούχλας και υγρασίας. Λοιπόν, έτσι λοιπόν από το ανοιχτό παράθυρο του εργαστηρίου μπήκανε μέσα μύκητες και απικήσανε, επιμολύνανε το τριβλίο αυτό. Και όταν γύρισε την Δευτέρα ο Fleming, είδε ένα επιμολυσμένο τριβλίο. Αντί όμως να το πετάξει, έκανε μια παρατήρηση ότι γύρω από την αποικία αυτού του μύκητα, ο οποίος ήταν το Penicillium, γύρω από την αποικία του δεν υπήρχε ανάπτυξη του σταφυλόκοκκου. Ο σταφυλόκοκκος αναπτύχθηκε πολύ μακριά από το μύκητα. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ο μύκητας παρήγαγε κάτι το οποίο δεν επέτρεπε την ανάπτυξη του σταφυλόκοκκου. Έτσι. Και τι ήταν αυτό το κάτι, το οποίο παρήγαγε ο μύκητας, ήταν βέβαια το υπενικυλίνη. Έτσι. Είναι λοιπόν μια ουσία την οποία παρήγαγε ο μύκητας, δεν σκότωνε αν θέλετε το σταφυλόκοκκο και κοιτάξτε αυτό το δακτύλιο στην υπενικυλίνη, ο οποίος είναι ο δακτύλιος της β' λακτάμης. Έτσι λοιπόν ανακαλύφθηκαν τα β' λακταμικά αντιβιωτικά, τα οποία χρησιμοποιούμε μέχρι και σήμερα. Πάμε να δούμε πώς δουλούν αυτά τα αντιβιωτικά. Εδώ έχουμε το τείχωμα ενός γραμμαρκετικού μικροβίου. Έχει, βλέπετε, έχει δύο στιβάδες. Είναι η πρασπατοκυταρική μεμβράνη του κυτάρου και υπάρχει και μια εξωτερική μεμβράνη. Και ανάμεσα στις δύο μεμβράνες υπάρχει το περιπλασματικό διάστημα. Τώρα, το αντιβιωτικό μπαίνει μέσα από αυτές τις πορίνες. Βλέπετε εδώ πέρα μερικές τρυπίτσες στο τείχωμα. Είναι πρωτεΐνη στην ουσία στο τείχωμα, στο εξωτερικό τείχωμα του μικροβίου, μπαίνει στο περιπλασματικό δίκτυο και τα β' λακταμικά αντιβιωτικά κολλάνε πάνω σε αυτές τις πρωτεΐνες που τις ονομάσαμε Penicillin Binding Proteins ή αλλιώς PBP. Όταν κολλήσω εδώ πάνω, αναστέλλεται η λειτουργία αυτών των πρωτεΐνων με αποτέλεσμα το εσωτερικό αυτό τείχμα, η εσωτερική μεμβράνη να καταραίει και το μικρόβιο να εκρήγεται και να πεθαίνει. Άρα λοιπόν αυτή είναι η δράση των β' λακταμικών. Κολλάνε πάνω στις πρωτεΐνες PBP. Όπως προσέξτε ότι εδώ στο περιπλασματικό δίκτυο το μικρόβιο, επειδή τα μικρόβια, ξέρετε, είναι στη φύση, είναι μερικά εκατομμύρια χρόνια πριν εμφανιστεί ο άνθρωπος, είναι πάνω στη γη και έχουν μάθει να προσαρμόνται σε όλες τις προβλητικές πιέσεις, προφανώς και στα αντιβιωτικά. Έτσι λοιπόν, άρχισαν να παράγουν αυτές τις β' λακτάμες, τα οποία ήταν ένζημα, τα οποία τι κάνουν, υδρογείων τα β' λακταμικά αντιβιωτικά. Οι β' λακταμάσες λοιπόν, υδρογείων τα λακταμικά αντιβιωτικά. Αυτά λοιπόν τα ένζημα, τα οποία εξοδετερώνουν τα αντιβιωτικά και προφανώς έχουμε πρόβλημα αντοχής. Έτσι λοιπόν, ήδη από το 40 που μπήκε η πενικυλίνη στην κλινική πράξη, ο Fleming είχε προειδοποιήσει και από το 50 ότι μπορεί να, αν κάνουμε κατάχρηση, μπορεί να έχουμε προβλήματα αντοχής και ήδη το 1960 η κυρία Κοντομίχαλου, έτσι, η οποία είναι μια γενίδα γιατρός στο νοσοκομείο Αλεξάνδρα, ανακάλυψε σε έναν ασθενή της, ο οποίος έπαιρνε την πενικυλίνη και δεν ανταποκρινόταν, ότι παρήγαγε ένα ένζημα το οποίο μια πενικυλινάση, μια λακταμάση, την οποία το ονομάσα TEM. Και το ονομάσα TEM διότι ήταν το όνομα του ασθενούς, ήταν τεμονέρας, οπότε από το όνομα του ασθενούς πήρε το όνομα η πρώτη β' λακταμάση, η οποία περιγράφηκε στη βιβλιογραφία και είναι μια μεγάλη ελληνική ανακάλυψη. Έτσι λοιπόν, όταν αρχίσαμε οι λακταμάσες να δραστηριοποιούν τα πρώτα αντιβιωτικά, παρήχθησαν μια νέα γενιά αντιβιωτικών, οι κεφαλοσπορίνες. Έτσι, οι κεφαλοσπορίνες πρώτης, δεύτερης, τρίτης γενιάς. Έτσι λοιπόν, αφήσαμε τα απλά αντιβιωτικά και αρχίσαμε να χρησιμοποιούμε κεφαλοσπορίνες. Οπότε, τι άρχισαν να παράγουν τα μικρόβια, τις λεγόμενες ESBL, που είναι β' λακταμάσες ευρέως φάσματος που αδρανοποιούσαν και τις κεφαλοσπορίνες. Οπότε λοιπόν, αρχίσαμε να χάρουμε και τις κεφαλοσπορίνες και παρήχθη μια νέα κατηγορία αντιβιωτικών που λέγεται καρβαπενέμες. Οπότε, τα μικρόβια αρχίσαν να παράγουν αυτά τα ένζημα, τα οποία ονομάζονται καρβαπενεμάσες, όπως είναι η MBL και η KPC. Άρα αρχίζουν να ανθρωποιούν και τις καρβαπενέμες. Επομένως, τι άλλο έχουμε με τις καρβαπενέμες? Τίποτα.
Πλησιάζουμε προς την εποχή, την προ-αντιβιωτικών εποχή, δηλαδή το 1940, που όποιος είχε πνευμονία είχε 60% πιθανότητα να πεθάνει, και αν είχε μυγκίτιδα ή ενδοκαρδίτιδα, πέθανε σίγουρα. Βλέπετε λοιπόν ότι μπαίνουν σε μια πολύ άσχημη, αν θέλετε, εποχή, γιατί τα μικρόβια, ξαναλέω, ανταποκρίνονται πολύ στις περιβαλλοντικές πιέσεις πάρα πολύ εύκολα. Και εδώ πέρα βλέπετε αυτό τον φαύλο κύκλο των μικροβίων, τα οποία γίνονται ανθεκτικά στις πενέμιες, που είναι τα πιο ισχυρά αντιβιωτικά που έχουμε. Είχαμε λοιπόν τα μικρόβια τα οποία παρήγαν η ESBL. Αρχίζουμε να χρησιμοποιούμε καρβαπενέμιες. Τότε αρχίζουν να επιλέγονται τα στελέχη τα οποία είναι ανθεκτικά στις πενέμιες και αρχίζουν μάλιστα τα γονίδια διατοχής να τα μοιράζονται μεταξύ τους τα μικρόβια. Και έτσι φτάσαμε σήμερα να έχουμε αυτά τα τρία μικρόβια που λέγεται ψευδομονάδα, σεντομπάκτερ και εντεροβακτηριοειδή, κυρίως κλεψιέλα, για τα οποία δεν έχουμε πολλές θεραπευτικές επιλογές. Μερικές φορές δεν έχουμε καμία θεραπευτική επιλογή. Πάμε λοιπόν να δούμε ποιο είναι το βάρος αυτών των μικροβίων, των πολυθετικών μικροβίων στην δημόσια υγεία. Το πρώτο είναι ότι οι σοβαρές λοιμώξεις, οι οποίες θα μπορούσαν, όπως είναι η πνευμονία, θα μπορούσε κάποια στιγμή να μπορούμε να τις θεραπεύσουμε. Επίσης, μερικές επεμβάσεις, απλές χειρουργικές επεμβάσεις, ρουτίνες, όπως είναι χάρη η εγχείρηση κολικοειδούς, θα μπορούσε να είναι δύσκολο να γίνει, γιατί ο ασθενής θα κινδυνεύει να μολυνθεί στο νοσοκομείο από νοσοκομιακά μικρόβια. Και επίσης αυτές οι λοιμώξεις πηγαίνουν στα ιδρύματα όπου παραμένουν οι φιλοξενούμενοι για μεγάλο χρονικό διάστημα, όπως είναι τα γυροκομεία, τα ψυχιατρία και ούτω καθεξής, και εκείνα προκαλέσουν μεγάλες επιδημίες και θανάτους. Επομένως, μικρές λοιμώξεις και μικρά τραύματα θα μπορούσαν ξαφνικά να γίνουν απειλητικά για τη ζωή στο άμεσο μέλλον. Το ταξίδια επίσης θα μπορούσαν να θεωρηθούν επικίνδυνα. Και επίσης αναφέρεται ότι μέχρι το 2050 θα ελαττωθεί το παγκόσμιο εισόδημα κατά 3,8% κυρίως λόγω αυτών των λοιμώξεων και θα έχουμε εκατομμύρια ανθρώπους οι οποίοι θα μεταπέσουν στην φτώχεια. Πάμε να δούμε μια μελέτη την οποία ζήτησε η κυβέρνηση του Ηνωμένου Βασιλείου, όπου ζήτησε από μια ομάδα ειδικών να δει ποια είναι το projection, δηλαδή τι θα γίνει στο μέλλον όσον αφορά τα πολυαθεκτικά. Βλέπετε λοιπόν ότι τώρα, αυτή τη στιγμή, οι θάνατοι από τα πολυαθεκτικά μικρόβια είναι περίπου 700.000 σε όλο τον κόσμο και το κύριο αίτιο θανάτου είναι ο καρκίνος. Φαίνεται λοιπόν ότι το 2050 το πρώτο αίτιο θανάτου θα είναι τα πολυαθεκτικά μικρόβια. Και το 2050 είναι κοντά, δηλαδή να μακραίνει σε 30 χρόνια. Άρα λοιπόν τότε, πολύ σύντομα, στα επόμενα 30 χρόνια προδιαθέτουν, προβλέπουν ότι θα είναι το πρώτο αίτιο θανάτου πολύ μεγαλύτερο από τα νεοπλάσματα και τις καρδιοπάθειες. Άρα βλέπετε πόσο σημαντικό είναι το πρόβλημα για την παγκόσμια υγεία. Έτσι λοιπόν, ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας έχει κηρύξει τρία μικρόβια, την ψευδομονάδα, την κλεψιέλα και το κολοβακτηρίδιο, σαν σοβαρές απειλές για τη δημόσια υγεία του κόσμου. Και το CDC στην Αμερική έχει προσθέσει σε αυτά και το Acinetobacter και κάποιους μύκητες. Άρα λοιπόν, αυτά είναι τα μεγάλα προβλήματα. Και γιατί είναι μεγάλα προβλήματα, εάν μολυνθούμε τα μικρόβια αυτά, γιατί έχουν μεγάλη θνητότητα. Βλέπετε λοιπόν ότι η ψευδομονάδα έχει μία θνητότητα στις 30 μέρες 43%. Τα εντεροβακτηριοειδή 40%, η κλεψιέλα 54% και οι εντεροβακτηριοειδή τα οποία παράγουν αυτό το ένζυμο 50%. Άρα λοιπόν ένα στου δύο πεθαίνει. Είναι εξαιρετικά σοβαρό το πρόβλημα ήδη τώρα που μιλάμε και όχι στο άμεσο μέλλον ακόμα. Αυτή είναι μια μελέτη την οποία έχουμε κάνει σε 7 μονάδες αλλογενούς μεταμόσχευσης και φυσμιελού των οστών στην Ελλάδα, ελληνικές μονάδες, και είδαμε τους ασθενείς που είχαν βακτηριαμία. Για να δούμε ποια είναι η επίδραση των πολυαθεκτικών μικρόβιων στη θνητότητα. Και βλέπουμε λοιπόν ότι η θνητότητα με την μπλε γραμμή είναι οι ασθενείς που είχαν βακτηριαμία, είχαν δηλαδή στο αίμα τους ένα πολυαθεκτικό μικρόβιο, θνητότητα 60%. Εάν είχαν στο αίμα τους ένα γκραμ αγενικό, το οποίο όμως δεν ήταν πολυαθεκτικό, τότε η θνητότητα βλέπετε υποτριπλασιάζεται. Τα γκραμ θετικά είναι ακόμη χαμηλότερα και αν δεν έχουν κανένα μικρόβιο στο αίμα είναι κάτω από 20%. Άρα, βλέπετε λοιπόν, ισχυρότατος παράγων κινδύνο για ανθρώπους που έχουν κάνει μεταμόσχευση μυελού είναι να έχουν στο αίμα τους ένα πολυαθεκτικό μικρόβιο. Και σκεφτείτε τώρα κάποιος, ο οποίος έχει ένα κακό ήθος νόσημα, ο οποίος περνάει τα πάντα για να κάνει αυτή τη μεταμόσχευση που είναι ιδιαίτερα, αν θέλετε, δύσκολη να γίνει και πεθαίνει επειδή κόλλησε ένα μικρόβιο στο νοσοκομείο. Είναι εξαιρετικά άδικο. Και δυστυχώς το έχω δει και εγώ πολλές φορές, επειδή παρακολουθώ τέτοιους ασθενείς σε αρκετά νοσοκομεία, είναι εξαιρετικά άδικο να πετύχει μία μεταμόσχευση μυελού και να χαθεί ο ασθενής από ένα τέτοιο μικρόβιο.
Τώρα, αυτό είναι μια μελέτη που έγινε για το βάρος στην υγεία της αντιμικροβιακής αντίστασης σε όλο τον κόσμο. Και αυτό έγινε το 2019. Βλέπετε λοιπόν ότι έχουμε έως και 1 εκατομμύριο θανάτους αναμικρόβιο, το οποίο είναι ανθεκτικό στα αντιβιωτικά στον κόσμο. Και υπάρχουν 3 ιδιαίτερα μικρόβια που είναι οι κλεψιέλες πνευμονίας, το ασινατομπάκτερ και η ψευδομονάδα, τα οποία προκαλούν έως και 1 εκατομμύριο θανάτους παγκοσμίως. Είναι με άμεση σχέτιση και με έμεση σχέτιση περίπου 4 εκατομμύρια θανάτους. Και τα 3 μικρόβια αυτά τα έχουμε σε αυτονία, στα γενικά νοσοκομεία και σε γενικές μονάδες εντατικής θεραπείας. Αυτή λοιπόν είναι η κατάσταση στην Ελλάδα. Εδώ πέρα βλέπουμε τα μικρόβια, τα οποία είναι γκράμμα αρκετικά μικρόβια, τα οποία είναι ανθεκτικά σε καρπαπενέμες. Καρπαπενέμες είναι τα πιο ισχυρά αντιβιωτικά που έχουμε. Βλέπετε λοιπόν ότι με το σκούρο χρώμα η Ελλάδα έχει τη μεγαλύτερη συχνότητα ανθεκτικών μικροβίων, κλεψιέλας ανθεκτικής στις καρπαπενέμες, ψευδομονάδας ανθεκτικής και ασιανοτομπάκτερ ανθεκτικού. Και αυτό, βλέπετε το ασιανοτομπάκτερ είναι σχεδόν όλα τα στελέχη ανθεκτικά στις καρπαπενέμες που είναι, που λέμε, το τελευταίο μας καταφύγιο για να κάνουμε καλά αυτούς τους ασθενείς. Και αν δούμε τώρα το βάρος στη δημόσια υγεία, αν το μετρήσουμε με τα λεγόμενα DALYs, δηλαδή τα Disability Adjusted Life Years, που μετράμε την ποιότητα ζωής, η Ελλάδα έχει τη μεγαλύτερη επιβάρυνση σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και αν δούμε τους θανάτους ανά 100.000 πληθυσμού από πολυαθλητικά μικρόβια, η Ελλάδα επίσης προηγείται από όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δείτε πού είμαστε εμείς και πού είναι η Ολλανδία και η Νορβηγία. Στην Ελλάδα λοιπόν το 2020 είχαμε περίπου 41.000 λοιμώξεις από πολυαθλητικά μικρόβια, καταγραμμένες γιατί πολλές δεν καταγράφονται. Περισσότερο αύξηση 76% από το 4 χρόνια πριν, από το 2016. Και πάνω από 2.000 θανάτους οι οποίοι σχετίζονται με πολυανθεκτικά μικρόβια, που είναι η μεγαλύτερη επίπτωση στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και θα με ρωτήσει κανείς γιατί η Ελλάδα προηγείται, έχει τόσο μεγάλο πρόβλημα με τα πολυανθεκτικά μικρόβια. Well, θα κοιτάξτε να δείτε την κατανάλωση αντιβιωτικών στην Ελλάδα. Ποια είναι η πρώτη χώρα στην Ευρώπη σε κατανάλωση αντιβιωτικών στην κοινότητα, πρώτη, μακρά από τη δεύτερη, η Ελλάδα. Ποια είναι η πρώτη χώρα στην Ευρώπη σε κατανάλωση αντιβιωτικών μέσα στα νοσοκομεία, η Ελλάδα. Εντάξει. Άρα λοιπόν βλέπετε ότι ένας από τους κυρίως παράγοντες είναι η κατάχρηση αντιβιωτικών. Εντάξει. Και εδώ ακριβώς θέλουμε να μας βοηθήσει λίγο, όπως θα δούμε παρακάτω, και το Precision Medicine. Πάμε να δούμε τώρα για ποιο λόγο, τι προβλήματα έχουν, ποιες είναι οι ακάλυπτες ανάγκες για να αντιμετωπίσουμε αυτό το πρόβλημα. Βλέπετε λοιπόν ότι τα τελευταία χρόνια, από το 2017, έχουν παραχθεί μια σειρά από καινούρια μικρόβια και για τα πολυαθλητικά μικρόβια, τα γκράμμα αρνητικά που μας ενδιαφέρουν, είναι η Vabor Bactami, η Relo Bactami, η Era Vasiclini, η Cefiderocol και η Plasmamycini. Αυτά είναι τα καινούρια αντιβιωτικά τα οποία έχουν παραχθεί. Αλλά εάν τα δείτε τα καινούρια αντιβιωτικά, γιατί τα παλιά δεν δουλεύουν, έτσι το είπαμε αυτό, τα χάσαμε. Bye bye. Τα καινούρια αντιβιωτικά τα οποία έχουν παραχθεί, βλέπετε έχουν μεγάλες τρύπες στο φάσμα τους. Λόγω χάρη για το ασιανοτομπάκτερ, τα πιο πολλά είναι κόκκινα, δηλαδή δεν το πιάνουν. Και αυτά που το πιάνουν, όπως σημαίνει η Σεφιδεροκόλλη, η Ραβασικλίνη, δεν υπάρχουν στην Ελλάδα. Δεν έχουν εισαχθεί ακόμα. Που σημαίνει, αν έχουμε έναν ασθενή ο οποίος έχει αυτό το μικρόβιο, το ασιανοτομπάκτερ, στη μονάδα και έχει την ατυχία να είναι ανθεκτικό στο μοναδικό αντιβιωτικό που έχουμε, ένα παλιό αντιβιωτικό που λέγεται κολιστίνη, τότε δεν έχουμε καμία άλλη θεραπευτική επιλογή στην Ελλάδα για τον άρρωστο. Αυτό είναι σαν να μην έχουμε αντιβιωτικά για να τον βοηθήσουμε. Και άλλα μικρόβια, όπως είναι η στενοτροφομόνας, βλέπετε μεγάλα προβλήματα, και γκράμμα αρκετικά τα οποία παράγουν αυτά τα ένζημα της λακταμάσας και καρπαπενεμάσας. Άρα λοιπόν έχουμε ήδη ένα πρόβλημα ότι τα παλιά αντιβιωτικά τα κάψαμε, τα καινούργια αντιβιωτικά έχουν μεγάλα κενά στο φάσμα τους για να μας βοηθήσουν. Πάμε τώρα να δούμε πώς μπορούμε να διαγνώσουμε αυτές τις λοιμώξεις. Αυτή τη στιγμή τα ελληνικά νοσοκομεία χρησιμοποιούν κυρίως τις καλλιέργειες αίματος. Καλλιέργεια αίματος, παίρνουμε αίμα από τον ασθενή και το βάζω μέσα σε ένα κλίβανο, εποάζεται και αναπτύσσει το μικρόβιο. Για να θετικοποιηθεί μια καλλιέργεια θέλει 2-3 μέρες. Ακόμη και όταν θετικοποιηθεί και βγει ένα μικρόβιο, ο μικροβιολόγος θέλει ακόμη 1-2 μέρες να μας πει ποιο μικρόβιο είναι και σε ποια αντιβιωτικά είναι ευαίσθητο. Και έχουμε πολλά επίσης γκράμμα αρνητικά και επιμογίνησης. Το ίδιο ισχύει και για τις καλλιέργειες άλλων βιολογικών υγρών. Χρησιμοποιούμε επίσης ορολογικές μεθόδους, δηλαδή αντιγόνα, ανιχνεύουμε στον ορό αντιγόνα κάποιων μικροβίων ή αντισώματα εναντίον των παθογόνων. Αυτές οι μέθοδοι έχουν πολλά ψευδώς θετικά, ψευδώς αρνητικά και είναι και ακριβές. Και τέλος έχουμε το κλασικό μικροσκόπιο που είχε και ο Φλέμινγκ της εποχής του 50. Αυτές είναι οι μέθοδοι που έχουμε, οι οποίες είναι εντελώς ανεπαρκείς
για να έχουμε μια έγκαιρη διάγνωση και μας ενδιαφέρει η έγκαιρη διάγνωση, μας ενδιαφέρει γιατί εδώ πέρα βλέπετε πόσο αυξάνει η θνητότητα όσο αργούμε να δώσουμε θεραπεία σε έναν ασθενή ο οποίος έχει βακτηριαιμία από έναν γράμμα αρνητικό, το οποίο είναι πολύ αθλητικό. Κάτω από 24 ώρες η θνητότητα είναι 30%. Αν αρχίσουμε θεραπεία μετά 24 έως 47 ώρες, 37%. Πάνω από 48 ώρες, 57% και ούτω καθεξής. Άρα λοιπόν, όσο αργούμε να μας απαντήσει το εργαστήριο τι έχει αυτός ο άρρωστος, τόσο αυξάνεται η θνητότητα του ασθενούς μας. Επομένως λοιπόν, ποιες είναι οι ακάλυπτες ανάγκες? Το πρώτο είναι ότι δεν έχουμε έγκαιρη διάγνωση. Και αυτή η διάγνωση που έχουμε όμως, επίσης δεν έχει πολύ μεγάλη ευαισθησία και ειδικότητα. Επίσης, δεν γνωρίζουμε πάντα τους μηχανισμούς με τους οποίους ένα μικρόβιο αντιστέκεται στα αντιβιωτικά μας. Έχουμε πολλά ψευδοθετικά, ψευδοαρνητικά αποτελέσματα. Και το αποτέλεσμα είναι ότι επειδή λοιπόν δεν έχουμε μεγάλη βοήθεια από το εργαστήριο, τι κάνουμε? Δίνουμε στον ασθενή μας αντιβιωτικά εμπειρικά. Τι σημαίνει εμπειρικά? Δεν ξέρουμε τι μικρόβια έχει, δεν ξέρουμε καν έχει λίμωξη. Αλλά επειδή πιστεύω ότι μπορεί να έχει λίμωξη από ένα ισχυρό παθογόνο, δίνουμε ένα αντιβιωτικό το πιο ισχυρό που έχουμε για να είμαστε καλυμμένοι. Και αυτό είναι αυτό το φαινόμενο το οποίο οδηγεί. Η κατάσταση των αντιβιωτικών που οδηγεί στην ανάπτυξη αντοχής αλλά και σε αποτυχίες της θεραπείας. Άρα τι χρειαζόμαστε? Χρειαζόμαστε να δίνουμε ένα αντιβιωτικό πιο ήπιο αν γνωρίζουμε τους παράγοντες κινδύνου του ασθενούς και αν ξέρουμε επίσης τους παράγοντες κινδύνου που έχει ο ασθενής να πεθάνει ή να μολυνθεί από ένα συγκεκριμένο μικρόβιο. Και εδώ έρχεται λοιπόν η προσωποποιημένη ιατρική για να μας βοηθήσει στην αντιμετώπιση των πολυαθλητικών μικροβίων και αυτό βέβαια είναι το μέλλον της ιατρικής. Τι είναι λοιπόν precision medicine? Είναι όταν οι θεραπείες βελτιστοποιούνται με τη βοήθεια της γενετικής και λαμβάνοντας υπόψη γενετικούς παράγοντες, το τρόπο ζωής του ασθενούς και το περιβάλλον. Και η προσωποποιημένη ιατρική είναι ένα μοντέλο ιατρικής όπου οι αποφάσεις, οι δράσεις, οι κλινικές δράσεις και οι παρεμβάσεις και οι θεραπείες προσαρμόζονται σε κάθε ασθενή. Σε κάθε ασθενή έχει μια διαφορετική θεραπεία και αυτό βασίζεται κυρίως προβλέποντας την πιθανότητα που έχει ο ασθενής να ανταποκριθεί σε μια θεραπεία. Πάμε λοιπόν να δούμε τι στοιχεία υπάρχουν για αυτές τις νέες μεθόδους. Το πρώτο είναι ότι πλέον αρχίζουν και αναπτύσσονται τα λεγόμενα γρήγορα διαγνωστικά τεστ. Εδώ πέρα σας δίνω ένα πίνακα. Πολύ συνοπτικά έχουμε την τεχνολογία Multi-TOF πλέον, έχουμε επίσης τον PNA υβριδισμό, έχουμε την Multiplex Real-Time PCR και έχουμε τα microarrays. Είναι νέες μέθοδοι οι οποίες μας δίνουν turnaround time, βλέπετε εδώ πέρα, σε ώρες πλέον. Δεν θέλουμε 3-5 μέρες για να πάρουμε απάντηση στο εργαστήριο, σε ώρες μπορεί να μας απαντήσει στο εργαστήριο, αλλά και επίσης μας δίνει και το μικρόβιο, αλλά μας δίνει επίσης και το μηχανισμό αντοχής. Είναι εξαιρετικά σημαντικό να ξέρουμε πολύ νωρίς με ποιο μηχανισμό το μικρόβιο αμήνεται για να δώσουμε την κατάλληλη αγωγή. Όμως, αυτά τα τεστ πρέπει να έχει πρώτα μια θετική καλλιέργεια. Δηλαδή, θες τουλάχιστον 2-3 μέρες για να έχει μια θετική καλλιέργεια για να μπορέσει μετά να χρησιμοποιήσει τα τεστ αυτά. Το νεότερο που υπάρχει είναι τα μικρόβια τα οποία παίρνει η μέθοδη που παίρνει το αίμα από τον ασθενή, το βάζει στο μηχάνημα και σε 3-4 ώρες σου λέει τι μικρόβιο έχει ο ασθενής. Και αυτές εδώ πέρα οι νέες μέθοδοι είναι PCR sequencing μαζί με multiplex real-time PCR και αν θέλετε το πιο μοντέρνο είναι η PCR που συνδυάζεται με τεχνολογία μαγνητικού συντονισμού. Είναι τεχνολογία T2 για την οποία σας πω δύο λόγια. Εδώ πέρα παίρνουμε, αυτό είναι το μηχάνημα, παίρνουμε 4 ml από το αίμα του ασθενούς, το βάζουμε στο μηχάνημα και σε 3-5 ώρες το μηχάνημα μας λέει ποιο μικρόβιο είναι και με ποιο μηχανισμό αντιστέκεται στα αντιβιωτικά. Και συγκρίνεται τότε με τις καλλιέργειες αίματος που θες 1-5 μέρες για να έχεις θετική καλλιέργεια, ταυτοποίηση και άλλες 48 ώρες για να μάθεις το αντιβιόγραμμα. Άρα λοιπόν βλέπετε ότι οι 7 σχεδόν μέρες γίνονται ώρες έτσι, με τη νέα αυτή τεχνολογία. Και εδώ πέρα βλέπετε ότι η νέα αυτή μέθοδος μας δίνει πια, ανοιχνεύει μύκητες, ανοιχνεύει βακτήρια μερικά τα οποία είναι πολύ σημαντικά όπως είναι η κλειψιέλα και η ψευδομονάδα και το κολοβακτηρίδιο και επιπλέον μας δίνει και τους μηχανισμούς άμυνας. Αυτό λοιπόν είναι μια ματιά προς το μέλλον. Βέβαια το μηχάνημα είναι πανάκριβο, το έχουμε μόνο 2-3 ελληνικά νοσοκομεία. Όμως παρόλα αυτά δεν είναι ακόμα το standard of care γιατί πρέπει να η αξιοπιστία τους να επιστοποιηθεί ακόμα. Επομένως πρέπει να χρησιμοποιούμε ακόμα τις καλλιέργειες αλλά και τις καλλιέργειες πρέπει να τις βελτιστοποιούμε και να λαμβάνουμε υπόψη μας το είδος του ασθενούς, την τοπική επιδημιολογία, να ξέρουμε τι μικρόβια έχουμε στο νοσοκομείο μας, την τοπική αντοχή,
που έχουμε στο νοσοκομείο μας και βεβαίως να έχουμε και κάποιες πολιτικές χρήσεις των αντιβιωτικών στο νοσοκομείο. Έτσι λοιπόν μετακινούμαστε από την αρχική, την reflexive medicine, όπου έχουμε έναν ασθενή λευκαιμικό, ο οποίος θα πάρει χημειοθεραπεία ή ανοσοθεραπεία και ο οποίος είναι σε μεγάλο κίνδυνο λοιμόξεων. Επομένως, σε όλους αυτούς τους ασθενείς, τι κάνουμε, επειδή κινδυνεύουν από λοιμόξεις, σχεδόν σε όλους δίνουμε αντιβιωτικά. Άρα, τι κάνουμε, κατάχρηση αντιβιωτικών, γιατί κινδυνεύουν όλοι, κινδυνεύουν μόνο τρεις να πάθουν λοιμόξη. Αν όμως δώσουμε σε όλους αντιβιωτικά, αφενός κάνουμε κατάχρηση αντιβιωτικών, αυξάνεται η ατοχή, αλλά και καθυστερεί μερικές φορές και η θεραπεία του ασθενός. Πάμε λοιπόν στην predictive medicine, με την ιατρική όπου έχουμε πρόβλεψη για το ποιος ασθενής είναι υψηλού κινδύνου. Άρα λοιπόν κάνουμε αυτό που λέγεται immune reserve assessment, μάθουμε ποιος ασθενής είναι υψηλού κινδύνου, ξεχωρίζουμε τους ασθενείς υψηλού κινδύνου και σε αυτούς εφαρμόζουμε τακτικές επιτήρησης για τις λοιμώξεις και αν θέλετε δίνουμε και προφύλαξη με φάρμακα, έτσι ώστε να μην πάθουμε λοιμώξη και αφήνουμε τους άλλους ασθενείς χωρίς αντιβιωτικά. Άρα λοιπόν μετακινούμαστε προς την personalized medicine για να αποφύγουμε την κατάχρηση αντιβιωτικών και για να το κάνουμε αυτό χρησιμοποιούμε τους βιοδείκτες. Ήδη ο κύριος Γιαμαρέλος μας μίλησε προηγουμένως για μερικούς βιοδείκτες. Ουσιαστικά είναι δείκτες τους οποίους ανιχνεύουμε στο αίμα και τους οποίους χρησιμοποιούμε για να διαγνώσουμε αλλά και για να προγνώσουμε την πορεία του αρρώστου. Δηλαδή μπορεί να μας βοηθήσει σε αυτό που λέγεται theranostic approach, δηλαδή θεραπευτική και προγνωστική προσέγγιση του ασθενούς για να επιλέξουμε την σωστή θεραπεία για το σωστό ασθενή. Έχουμε λοιπόν τους διαγνωστικούς βιοδείκτες, οι οποίοι μπορούν να διακρίνουν ανάμεσα στη λοίμωξη και στη μη λοίμωξη, γιατί πολλές φορές ο ασθενής μοιάζει να έχει λοίμωξη, αλλά δεν έχει λοίμωξη. Μπορεί επίσης να μας βοηθήσει να καταλάβουμε ποιος είναι ο οργανισμός, το μικρόβιο που έχει ο ασθενής, έχει μυκοβακτήριο ή έχει ιό, και να μας βοηθήσει να δούμε πόσο σοβαρή είναι η νόσος. Και έχουμε και τους προγνωστικούς δείκτες, οι οποίοι μπορούν να μας πούνε ποιοι ασθενείς είναι υψηλού κινδύνου για λοίμωξη και να προβλέψουν την έκβαση των ασθενών αυτών. Έτσι, για παράδειγμα, έχουμε έναν ασθενή ο οποίος είναι λευκαιμικός, ο οποίος κινδυνεύει να πάθει μια διαθητική μυκητίαση, ασπεργίλωση ας πούμε. Εάν το φορτίο του μήκη ήταν πολύ χαμηλό, τότε ο κίνδυνος θανάτου είναι μόνο 22%. Εάν όμως τον αφήσουμε, δεν κάνουμε έγκαιρη διάγνωση και έγκαιρη θεραπεία εδώ και φτάσει το φορτίο του μήκητα να ανέβει, τότε ο θάνατος είναι 97%, είναι σχεδόν για όλους. Άρα λοιπόν τι πρέπει να κάνουμε, να διαγνώσουμε έγκαιρα τη λοίμωξη εδώ, στο ένα πολύ πρώιμο σημείο. Γιατί αν αργήσουμε να ξεκινήσουμε τη θεραπεία για μια διαθητική μυκητίαση, όπως φαίνεται αυτή την ωραία μελέτη του Μορέλ για την κάτιτα, κάτω από 12 ώρες η θυκετότητα είναι 10%, 24 ώρες η θυκετότητα πάει 30%, δηλαδή τριπλασιάζεται μέσα σε ώρες η θυκετότητα να αργήσουμε να ξεκινήσουμε την αντιμυκητιακή αγωγή. Και εδώ πέρα βλέπετε λοιπόν στην διαθητική ασπεργίλωση, είναι ο λευκαιμικός ασθενής και έχει κάνει τη χημειοθεραπεία του και εάν αφήσουμε τον νόσο να προχωρήσει μέχρι να μας δώσει συμπτώματα και σημεία ή να μας δώσει μια θετική αξιολογική τότε ή να μας δώσει θετικές καλλιέργειες, τότε η θυκετότητα είναι 60-49%. Άρα τι πρέπει να κάνουμε, να χρησιμοποιήσουμε βιοδείκτες για να διαγνώσουμε τον νόσο πολύ νωρίς και χρησιμοποιούμε τη γαλακτομανάνη, έτσι ένας βιοδείκτης ο οποίος έχει πολύ μεγάλη χρήση στην αιματολογία και αν θετικοποιηθεί πολύ νωρίς ξεκινάμε τη θεραπεία από εδώ. Δεν περιμένουμε ασθενής να κάνει συμπτώματα και δεν περιμένουμε το φορτίο του μήκητα να ανέβει και να χάσουμε τον ασθενή μας. Άρα λοιπόν είναι μία είδη χρήση βιοδείκτων στην κλινική πράξη και το ίδιο κάνουμε και την κάντιντα. Έχουμε ένα ασθενή πολύ υψηλού κινδύνου. Βλέπετε ότι όταν φτάσει να δίνει συμπτώματα και σημεία, το φορτίο, η πιθανότητα θανάτου ανεβαίνει και όταν έχει θετικές καλλιέργειες, η θυκετότητα είναι 40%. Και αν από την καλλιέργεια αργήσουμε να δώσουμε θεραπεία, μπορεί και να διπλασιαστεί μέσα σε 12 ώρες η θυκετότητα. Άρα, τι θέλουμε, να ξεκινήσουμε τη θεραπεία μας πολύ νωρίς και χρησιμοποιούμε τον βιοδείκτη που λέγεται γλυκάνη, αλλά και την PCR στο περιφερικό αίμα για να ανιχνεύσουμε πολύ νωρίς την καρδιοδυναμία και να ξεκινήσουμε πολύ νωρίς θεραπεία, χωρίς να φτάσουμε στο σημείο αυτό με τη μεγάλη θυκετότητα. Όσον αφορά αυτή ήταν η διαγνωστική βιοδείκτες, έχουμε και τους προγνωστικούς βιοδείκτες. Έχει δημιουργήσει ο κύριος Γιαμαρέλος για αυτούς. Κυρίως χρησιμοποιούμε την πρόκαλση του Ανίνη, η οποία μας λέει αν ασθενής έχει λοίμωξη ή όχι, την CRP. Η CRP μαζί με τον SUPAR είναι δύο δείκτες που χρησιμοποιούμε κυρίως, χρησιμοποιήσαμε πολύ στους ασθενείς με COVID, για να προβλέψουμε ποιοι από αυτούς θα κάνουν το λεγόμενο σύνδρομο κυταροκινών και να ξεκινήσουμε πολύ νωρίς θεραπεία σε αυτούς. Πάμε τώρα στο επόμενο μεγάλο κεφάλαιο. Είναι πρέπει να δούμε ποιος ασθενής είναι υψηλού κινδύνου για λοίμωξη, για να δώσουμε σε αυτούς και μόνο μία προφύλαξη ή μία θεραπεία.
Αυτή τη στιγμή αυτό που κάνουμε είναι ότι κοιτάμε για την σοβαρότητα της νόσου, το είδος της λίμωξης, τη σοβαρότητα της νόσου. Βλέπουμε λοιπόν διάφορα κλινικά σκορ, όπως είναι το Apache score και το SOFA score, αν υπάρχει ανεπάρκεια οργάνου, αν ο ασθενής έχει νεφρική ανεπάρκεια, αν είναι στη μονάδα. Κοιτάμε για συνοσηρότητες, όπως είναι ανοσκαστολή, αιμοδιάλυση, διαβήτης, ηλικία, ουδετεροπαινία. Κοιτάμε για παράγοντες για να κάνει κανείς λίμωξη από πολυανθεκτικά μικρόβια, όπως είναι ο απικισμός, η λήψη πολλών αντιβιωτικών ευρέων σπάσματος, αν έχει μέσα καθετήρες, ανοσκαστολή, εισαγωγή στη μονάδα και ταξίδια σε ενδημικές περιοχές. Και με βάση όλα αυτά, επιλέγουμε την βέλτιστη θεραπεία, χρησιμοποιώντας λοιπόν κλινικούς παράγοντες. Αυτά είναι τα λεγόμενα clinical metadata. Και στους αιματολογικούς ασθενείς πρέπει να δώσουμε προφύλαξη για να μην κάνουν μυκητίαση. Θα δώσουμε σε όλους, όχι. Με βάση κλινικές μελέτες, επιδημιολογικές μελέτες, είδαμε ότι υψηλού κινδύνου είναι αυτοί που έχουν οξία μυελογή, λευχαιμία και κάνουν την πρώτη έφοδο, και αυτοί οι οποίοι κάνουν αλλογενή μεταμόσχευση μυελού των οστών και έχουν ουδετεροπαινία ή νόσο σχέματος εναντίον του ξενιστή. Άρα, μόνο σε αυτούς θα δώσουμε προφύλαξη με βάση επιδημιολογικά δεδομένα. Άρα, λοιπόν, χρησιμοποιούμε κλινικά δεδομένα, επιδημιολογικά δεδομένα για να δούμε ποιος ασθενής είναι υψηλού κινδύνου. Και τώρα έρχεται οι καινούργιες τεχνολογίες και οι τεχνολογίες omics, έτσι, οι οποίες μας βοηθάνε πάρα πολύ για να βάλουμε τους ασθενείς να δούμε αν έχουν μεγάλο κίνδυνο. Χρησιμοποιούμε λοιπόν phenotyping, genotyping και πλέον από τους παραδοσιακούς βιοδείκτες πηγαίνουμε στους omics βιοδείκτες. Ήδη χρησιμοποιείται διαγνωστικά ή διαγνωστικοί RNA βιοδείκτες, οι οποίοι μπορούν να διακρίνουν ανάμεσα σε λοιμώξεις και σε μη λοιμώξεις. Χρησιμοποιούμε επίσης έκφραση κάποιων γονιδίων, τα οποία τα ανιχνεύουμε γενετικά και τα οποία μας βοηθάνε να ο λόγος της έκφρασής τους μας βοηθάνε να διαγνώσουμε την πνευμονία, και βέβαια χρησιμοποιούμε τους transcriptomic biomarkers, οι οποίοι μπορούν να μας βοηθήσουν να μάθουμε αν ο ασθενής έχει υιογενή λίμωξη ή βακτηριακή λίμωξη. Ήδη αυτά είναι στην κλινική πράξη και δεν είναι το μέλλον. Άρα λοιπόν τα omics θα μας βοηθήσουν να καταλάβει ο κλινικός πρώτον ποιο είναι η καλύτερη θεραπεία την οποία πρέπει να πάρει ο ασθενής, ποιο είναι το καλύτερο αντιβιωτικό και ποια είναι η πρόγνωση του ασθενούς μας που έχει απογενθητικές λοιμώξεις. Και για να δούμε για το μέλλον, για να τελειώσουμε το μέλλον, είναι αυτή η μελέτη που έγινε το 2017, είναι εξαιρετικά σημαντική κατά τη γνώμη μου, ότι βασίστηκε στο Nature Microbiology, όπου ουσιαστικά τι κάνανε. Είδανε λοιπόν, πήραν ασθενείς βακτηριεμίες με σταφυλόκοκο και προσπαθήσαν να κάνουν ένα μοντέλο χρησιμοποιώντας στοιχεία από τα μικρόβια και από τους ασθενείς. Λοιπόν, τι κάνανε για να ανιχνεύσουν, να δουν το ρόλο που έχουν βακτηριακοί παράγοντες στην θνητότητα από την βακτηριεμία. Κάνανε φαινοτύπηση λοιπόν μια σειράς από στελέχη σταφυλόκοκο, τα οποία τα πήραν από καλλιέργειες αίματος. Χρησιμοποίησαν την τεχνολογία genome-wide study, όπου ουσιαστικά κάνανε το γονιδίωμα των μικροβίων και είδανε αν έχουν κάποια γονίδια τα οποία σχετίζονται με αυξημένη λιπογονικότητα, δηλαδή cytolytic toxicity και biofilm formation. Άρα λοιπόν είδανε ότι αν έχουν ή δεν έχουν τα γονίδια αυτά. Και συνέχεια βάλανε μέσα σε ένα machine learning framework, δηλαδή AI στην ουσία, βάλανε μέσα data τα οποία είχαν γενοτύπηση του ιού, φαινοτύπηση του ιού, clinical metadata από τον ασθενή. Δηλαδή, όλες οι κλινικές πληροφορίες που είχαν από τον ασθενή και για το νοσοκομείο του ασθενούς και για το γονιδίωμα του ασθενούς, τα βάλαν όλα αυτά τα στοιχεία, τροφοδότησαν έναν AI μηχανή, η οποία τους βοήθησε έτσι ώστε να δουν ποιος ασθενής έχει τη χειρότερη πρόγνωση και ποιος ασθενής πρέπει να πάρει θεραπεία και τι είδους θεραπεία. Έτσι. Άρα λοιπόν, χρησιμοποιούν η τεχνολογία, την οποία θα δούμε στο μέλλον, είναι ότι θα γίνει ένα συνδυασμός genomics και data ανάλυσης. Όλα μαζί θα μπαίνουν στο ίδιο μοντέλο για να μας δώσουν την πρόγνωση του ασθενούς και να μας βοηθήσουν να επιλέξουμε την θεραπεία. Αυτό είναι κάτι το οποίο δεν το δούμε στα επόμενα 100 χρόνια, αλλά στα επόμενα 10 χρόνια, στη διάρκεια της δεκαετίας, με την ταχύ ανάπτυξη της τεχνητής νοημοσύνης, η οποία επέρχεται και στην ιατρική. Και πολλούς από εμάς, πολλές ειδικότητες, θα σκάνει άχρηστες από ό,τι προβλέπουμε. Τελειώνοντας λοιπόν για την αντιμικροβιακή αντοχή, πώς μπορεί να βοηθήσει η ιατρική ακριβίας, θα έχουμε πλέον επιλογή αντιβιωτικών με βάση στοιχεία και θα έχουμε όχι μόνο την επιλογή του κατάλληλου αντιβιωτικού, αλλά και τις κατάλληλες δόσεις και τις κατάλληλες διάρκειες θεραπείας. Θα μπορούμε επίσης να ελέγχουμε το νοσοκομείο μας για την ύπαρξη πολυανθεκτικών μικροβίων.
θα χρησιμοποιούμε τους βιοδείκτες για να έχουμε μια σωστή διαγνωστική προσέγγιση του ασθενούς και επίσης θα επαναλέγουμε τη θεραπεία μας αν αυτή αποδίδει ή όχι. Και αυτά είναι τα κύρια στοιχεία ενός προγράμματος ορθολογικής χρήσης αντιβιωτικών στα νοσοκομεία. Θα έχουμε τον ασθενή μας, κλινική εκτίμηση. Θα γίνεται αυτό που λέγεται τα γνώστη ιστούρα, δηλαδή το σωστό τεστ, το σωστό ασθενή, το σωστό χρόνο. Με πολύ γρήγορη turnaround time θα έχουμε πολύ γρήγορα τα αποτελέσματα, τα οποία θα συνεκτιμώνται από δίκτυα τεχνητής νοημοσύνης, έτσι ώστε να έχουμε την πληροφορία στο γιατρό, ο οποίος θα επιλέξει τα αντιβιωτικά. Ο οποίος πρέπει να δώσει το κατάλληλο αντιβιωτικό, το σωστό χρόνο και να κάνει καλά τον ασθενή του. Και αυτή είναι η πυραμίδα λοιπόν της αντιμετώπισης της αντιμικροπαϊκής αντοχής, ορθολογική χρήση αντιβιωτικών, έλεγχος λοιμόξεων και σωστή χρήση των νέων διαγνωστικών μεθόδων, τα οποία έρχονται για το μέλλον. Άρα λοιπόν συμπερασματικά, η ιατρική ακρίβεια είναι η νέα μας ελπίδα για να ελέγξουμε το φαινόμενο της αντιμικροπαϊκής αντοχής. Θα έχουμε γρήγορη και σωστή διάγνωση και όσον αφορά το είδος και όσον αφορά τους μηχανισμούς αντοχής. Θα μπορούμε να δούμε τους ασθενείς υψηλού κινδύνου για πολυαθητικά μικρόβια. Θα μπορούμε να ελέγχουμε την ανταπόκριση στην θεραπεία των ασθενών αυτών. Θα μπορούμε να κάνουμε τη σωστή επιλογή των αντιβιωτικών και το κάθε αντιβιωτικό θα είναι για κάθε ασθενή ειδικά. Το είδος του αντιβιωτικού, η δόση, ο τρόπος χορήγησης και η διάρκεια θεραπείας και έτσι θα έχουμε μια σωστή χρήση των αντιβιωτικών που θα μας επιτρέψει να ελαττωθεί η αντοχή σε αυτά. Και με αυτά σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Επειδή είμαστε ιδιαίτερα καθυστερημένοι σήμερα, θα επιτρέψω μόνο μία ερώτηση αν υπάρχει από το κοινό. Ευχαριστώ κύριε Σύψα πάρα πολύ για την εξαιρετική παρουσίαση. Θέλετε να κάνετε? Έχω μία περισσότερο εγκυκλοπαιδική ερώτηση. Εάν έχετε αντιμετωπίσει στην Ελλάδα έρπης στον εγκέφαλο μέσα. Αν έχει αντιμετωπιστεί ποτέ περιστατικό με έρπη στον εγκέφαλο μέσα εδώ στην Ελλάδα. Πολλές φορές έχω αντιμετωπίσει την κλινική μου πράξη. Είναι δυστυχώς συμβαίνει αρκετά και ιδίως ηλικιωμένος ανθρώπος και ιδίως μετά από έρπη τα ζωστήρα. Μερικές φορές έχει πολύ κακή κατάληξη. Γι' αυτό νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό άτομα ηλικίας άνω των 60 να εμβολιάζονται και όλες οι υπόλοιπες ομάδες κινδύνων για τον έρπη τα ζωστήρα. Είναι εξαιρετικά σημαντικό. Και έχουμε και νέα εμβόλια πολύ αποτελεσματικά. Ωραίοτατα, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και θα προχωρήσουμε με την κυρία καθηγήτρια Παπα-Νικολόπουλου, που θα μιλήσει για την χρήση αντιβιωτικών, τα κλωστρίδια και 6 χρόνια εμπειρίας στον χώρο της ιατρικής στην Ελλάδα. Μιλάτε περίπου εδώ. Ναι, τα ξέρετε. Ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ την Οργανωτική Επιτροπή για την πρόσκληση και ιδιαίτερα τον κύριο Δρακούλη, με τον οποίο γνωριζόμαστε πάρα πολλά χρόνια από τότε που ήμουν φοιτήτρια στη φαρμακευτική. Το θέμα που μου ανατέθηκε να πω είναι για ένα συγκεκριμένο είδος λίμωξης, τη λίμωξη από Clostridioides difficile στο νοσοκομείο. Είναι μία ανάλυση που είχαμε κάνει στο προηγούμενο νοσοκομείο που δούλευα από το 2013 μέχρι το 2018, τότε που είχαμε προσπαθήσει να καταγράψουμε μηνιαίως δείκτες νοσοκομειακών λοιμόξεων και εκβάσεων και να μπορέσουμε να τα συσχετίσουμε μεταξύ τους. Ιδιαίτερα για τη λίμωξη από Clostridioides difficile, το μικρόβιο αυτό, το βακτήριο αυτό είναι γνωστό από το 1935, ότι είναι ένα γκραμ θετικό βακτήριο το οποίο παράγει εξωτοξίνες, αλλά μόλις το 1978 συσχετίστηκε με την ψευδομεμβρανώδη κολίτιδα που προκαλεί στους ανθρώπους. Είναι ένα βακτήριο το οποίο παράγει εξωτοξίνες και όταν βρει το φραγμό, τον εντερικό διαταραγμένο, μπορεί να προκαλέσει φλεγμονή και επακόλουθη λίμωξη. Συνήθως διακρίνουμε δύο κύριες κατηγορίες. Τη λίμωξη αυτή, η οποία προκαλείται μέσα στο νοσοκομείο και είναι η Healthcare Associated Clostridioides
Clostridioides difficile infection και η λίμωξη η οποία προέρχεται από την κοινότητα σε ασθενείς οι οποίοι τουλάχιστον δεν έχουν νοσηλευτεί τους τελευταίους 12 μήνες πριν από τη διάγνωση. Λίγα λόγια για την επιδημιολογία. Η λίμωξη αυτή έκανε πολύ μεγάλη έκρηξη στις Ηνωμένες Πολιτείες μετά το 2000, ιδιαίτερα σε ασθενείς πάνω από 65 έτη. Το 2011 στην Αμερική περίπου είχαν καταγραφεί 453.000 νέες περιπτώσεις αυτής της λίμωξης, ενώ η θνητότητα είχε φτάσει περίπου στους 29.300 ασθενείς. Από το 2011 όμως και μετά, όπου άρχισαν να εφαρμόζονται μεγάλα προγράμματα αντιμικροβιακής επιτήρησης στην Αμερική, μέχρι το 2017 βλέπουμε ότι είχαμε μία πτώση συνολικά στις λιμώξεις αυτές, κυρίως γιατί είχαμε μείωση όχι τόσο της λίμωξης από την κοινότητα, όσο της λίμωξης μέσα στα νοσοκομεία, ενδονοσοκομιακά. Οι κύριοι παράγοντες που έχουν συσχετιστεί, ο πρώτος παράγοντας είναι η χρήση των αντιβιωτικών, μετά είναι η ηλικία το άνω των 65 ετών, η νοσηλεία μέσα στο νοσοκομείο, σοβαρές συνοσηρότητες όπως είναι ο καρκίνος και οι αιματολογικές κακοήθειες, το χειρουργείο, ενώ κάποιες μελέτες συσχετίζουν και τη χρήση αντιόξινων φαρμάκων. Τώρα, για την λίμωξη από την κοινότητα, οι παράγοντες δεν είναι τόσο σαφείς. Έχουν περιγραφεί περιπτώσεις ασθενών οι οποίοι δεν είχαν κανένα προδιαθεσικό παράγοντα. Κάποιοι παράγοντες που αναφέρονται στη βιβλιογραφία είναι η περιγεννητική περίοδος, όταν έρθουμε σε επαφή με κάποιον φορέα του κλωστριδίου, αλλά και κάποια τεχνητά φαγητά, τεχνητή τροφή. Η συσχέτιση λοιπόν της κατανάλωσης των αντιβιωτικών και της λίμωξης αυτής είχε σαν αποτέλεσμα μεγάλα προγράμματα αντιμικροβιακής επιτήρησης και guidelines τα οποία εκδόθηκαν να στοχεύουν πάρα πολύ στη μείωση της κατανάλωσης των αντιβιωτικών και στη μείωση της επίπτωσης των λιμώξεων αυτών στο νοσοκομείο. Γι' αυτό και εμείς από το 2013 στο ιδιωτικό τότε νοσοκομείο το οποίο δούλευα προσπαθήσαμε να καταγράψουμε όλες τις παρεμβάσεις που κάναμε στα πλαίσια της ομάδας αυτής της αντιμικροβιακής επιτήρησης και της ΟΕΚΟΧΑ αργότερα και να τις συσχετίσουμε με τις διάφορες εκβάσεις που ήταν οι λιμώξεις από πολυανθεκτικά μικρόβια και εδώ στη συγκεκριμένη περίπτωση θα αναφερθούμε για την λίμωξη από το Clostridioides difficile. Ήταν λοιπόν μια νοσοκομιακή μελέτη προοπτική για 3 χρόνια σε ένα νοσοκομείο περίπου 300 κλινών. Στο νοσοκομείο αυτό είχαμε και κλινική ενηλίκων με μονάδα εντατικής θεραπείας, γυναικολογική κλινική με μονάδα νεογνών, αλλά και μια παιδιατρική κλινική με μονάδα επίσης εντατικής θεραπείας παιδιών. Η ανάλυση που κάναμε ήταν στους εξής δείκτες. Η κατανάλωση των αντιβιωτικών τη μετρήσαμε σε daily dose defined ανά 100 ασθενοημέρες. Την κατανάλωση των αλκοολούχων απολυμαντικών τη μετρήσαμε σε λίτρα ανά 1000 ασθενοημέρες. Το ποσοστό των απομονώσεων των ασθενών μας ανά εισαγωγές, επίσης και αυτό το καταγράψαμε. Και επίσης καταγράψαμε και το ποσοστό των ασθενών με λίμωξη από κλωστρίδιο και το ορίζαμε ότι είναι από την κοινότητα αν η λίμωξη αυτή είχε έναρξη κάτω από 72 ώρες, ενώ ήταν από το νοσοκομείο εάν η λίμωξη αυτή είχε έναρξη πάνω από 72 ώρες. Οι παρεμβάσεις τις οποίες κάναμε είναι οι εξής. Είναι πρώτα απ' όλα στην συνταγογράφηση και έγκριση των προωθημένων αντιβιωτικών στο νοσοκομείο. Στην προώθηση της υγιεινής των χεριών που κυρίως αποτυπωνόταν με την κατανάλωση των αλκοολούχων απολυμαντικών, αλλά και στο screening που κάναμε των ασθενών από τη στιγμή που μπαίνανε στο νοσοκομείο, να ορίσουμε ποιοι είναι αυτοί οι οποίοι φέρουν πολυανθεκτικά μικρόβια, έρχονται από άλλη νοσοκομιακή μονάδα ή μπορεί να έχουν λίμωξη από Clostridium difficile. Κάναμε λοιπόν ανάλυση στο χρόνο, time trend analysis, τα 6-7 χρόνια, με μηνιαία σημεία, δηλαδή 12 σημεία ανά έτος, επί 6 χρόνια 72 στατιστικά σημεία. Και αυτό που καταγράψαμε ως προς το time trend για τη λίμωξη από Clostridium difficile είναι ότι είχαμε κατά τη διάρκεια αυτών των 6 ετών μια σταθερή επίπτωση συνολικά της λίμωξης και μόνο για το κλωστρίδιο το οποίο προέρχεται από την κοινότητα είχαμε μείωση της επίπτωσής του στη μονάδα εντατικής θεραπείας. Δηλαδή τουλάχιστον με όλα τα μέτρα αυτά που πήραμε τουλάχιστον δεν είχαμε διασπορά της λίμωξης του Clostridium difficile στο χρόνο μέσα στο νοσοκομείο μας. Εδώ το βλέπετε και σε μορφή γραφήματος όπου εφαρμόστηκαν διάφορα μοντέλα για την ανάλυση των στατιστικών αυτών σημείων. Έχουμε
το γραμμικό μοντέλο με πράσινο όπως βλέπετε, αλλά έχουμε και το μοντέλο με καμπύλες, με κόκκινο, το οποίο έχει και διάστημα εμπιστοσύνης δεξιά και αριστερά. Για τις απομονώσεις των ασθενών, αυτό το οποίο καταγράψαμε ήταν μια αύξηση των απομονώσεων στους ασθενείς μας. Ήταν πολιτική του νοσοκομείου να απομονώνουμε όλους τους ασθενείς στο 100% όταν απομόνωναν κάποιο πολυενθεκτικό μικρόβιο ή λίμωξη από κλωστρίντιο διφίτσιλε. Οπότε ως προς αυτό το δείκτη είχαμε αύξηση των απομονώσεων. Για την κατανάλωση των αντιβιωτικών με το περιοριστικό αντιβιόγραμμα που εφαρμόσαμε, είχαμε μείωση της κατανάλωσης. Όχι σε όλα τα τμήματα της κλινικής, τουλάχιστον στα περισσότερα από αυτά, εκτός από την μονάδα εντατικής των ενηλίκων, όπου εκεί δεν καταφέραμε να μειώσουμε τη συνταγογράφηση των προωθημένων αντιβιωτικών, αλλά και γενικά όλων των αντιβιωτικών, γιατί εκεί είχαμε και τους περισσότερους ασθενείς με τα πολυανθεκτικά. Για την, ο δείκτης για την κατανάλωση των αλκοολούχων αντιβιωτικών έδειξε ότι καταφέραμε στο νοσοκομείο να αυξήσουμε την κατανάλωση και των αλκοολούχων αντιβιωτικών, αλλά και του σαπουνιού που μας ενδιαφέρει ιδιαίτερα εδώ για τη λίμωξη από κλωστρίντιο διφίτσιλε. Έτσι λοιπόν, έχοντας καταγράψει στο χρόνο όλους αυτούς τους δείκτες παρεμβάσεων και εκβάσεων, προσπαθήσαμε μεταξύ τους να τους συσχετίσουμε. Και αυτό το οποίο είδαμε είναι ότι κάθε αύξηση στην κατανάλωση των αντιβιωτικών, έστω και 1 με 3 μήνες πριν, είχε σαν αποτέλεσμα στο να επηρεάζει την επίπτωση από λίμωξη κλωστριντίου διφίτσιλε στο νοσοκομείο. Ιδιαίτερα για τα αντιβιωτικά, προωθημένα αντιβιωτικά, όπως η κυφτολοζάνη, τα ζομπακτάμι, η πενικυλίνη, η μονομπακτάμι και η δαπτομικίνη, αύξαναν την επίπτωση του κλωστριντίου στο νοσοκομείο, ενώ αντιβιωτικά που ξέρουμε ότι χρησιμοποιούνται και για τη θεραπεία του κλωστριντίου, όπως η τηγκυκλίνη και μη προωθημένα αντιβιωτικά, είχαν σαν συνέπεια στην μείωση της επίπτωσης από κλωστρίντιο διφίτσιλε. Για το νοσοκομιακό κλωστρίντιο διφίτσιλε, πάλι ακριβώς το ίδιο συμπεράναμε, αλλά περίπου με λίγο διαφορετικές κατηγορίες αντιβιωτικών. Δηλαδή, είδαμε ότι κάποιες κατηγορίες αυξάνουν την επίπτωση από κλωστρίντιο διφίτσιλε, νοσοκομιακό κλωστρίδιο, και κάποιες άλλες κατηγορίες το μειώνουν. Για τα μέτρα που πήραμε απομονώσεως των ασθενών μας, είδαμε ότι και αυτό βοήθησε πάρα πολύ στη μείωση από κλωστρίντιο διφίτσιλε και από την κοινότητα, αλλά και το νοσοκομιακό στέλεχος, ενώ η κατανάλωση των αλκοολούχων αντιβιωτικών επίσης οδηγούσε προς αυτή την κατεύθυνση, δηλαδή στη μείωση της επίπτωσης από λίμωξη και από την κοινότητα, αλλά και του νοσοκομείου. Τι καταφέραμε με αυτή τη μελέτη, τι καταφέραμε δηλαδή με την τόσο μεγάλη εντατικοποιημένη καταγραφή όλων αυτών των παρεμβάσεων και εκβάσεων, αλλά και της ομάδας αυτής που δημιουργήσαμε στο νοσοκομείο για την αντιμικροβιακή επιτήρηση. Καταφέραμε να δημιουργήσουμε data στη σειρά και να μπορέσουμε τα data αυτά να τα χρησιμοποιήσουμε σαν εργαλείο για να βγάλουμε κάποια συμπεράσματα για το νοσοκομείο μας, τι είναι εκείνο που μας βοηθάει στο να μπορέσουμε να περιορίσουμε τις λοιμώξεις από πολυανθεκτικά και στη συγκεκριμένη περίπτωση από το κλωστρίντιο διφίτσιλε, αλλά και η χρήση των αντιβιωτικών που οδηγεί ως προς ποια κατεύθυνση οδηγεί μέσα στο νοσοκομείο. Ήταν μία περίοδος εξαετής. Είδαμε ότι συσχετίζεται η λίμωξη από κλωστρίντιο διφίτσιλε και με τις παρεμβάσεις, με τις οποιασδήποτε παρεμβάσεις που κάναμε στο νοσοκομείο μας, δηλαδή το screening των ασθενών, την απομόνωση των ασθενών, την κατανάλωση των αντιβιωτικών, αλλά και την κατανάλωση των αλκοολούχων απολυματικών. Για πρώτη φορά διαχωρίσαμε τις νοσοκομιακές λοιμώξεις από τις λοιμώξεις από την κοινότητα για κλωστρίντιο διφίτσιλε και για πρώτη φορά προσπαθήσαμε να δούμε όχι μόνο σαν σύνολο να πάρουμε το νοσοκομείο, αλλά και ανακλινική και ανατμήμα, να δούμε περισσότερο για να μπορέσουμε να βγάλουμε καλύτερα και πιο ειδικά επιδημιολογικά συμπεράσματα για κάθε τμήμα του νοσοκομείου ξεχωριστά. Η ανάλυση χρονοσειράς μας έδωσε τη δυνατότητα και να μετρήσουμε αλλά και να αξιολογήσουμε όλες τις παρεμβάσεις που κάναμε στο νοσοκομείο μας για να μπορέσει η Επιτροπή Λοιμώξεων στη συνέχεια και η Επιτροπή Αντιμικροβιακής Επιτήρησης να χαράξει πολιτικές μέσα στο νοσοκομείο πιο ακριβείς για τον περιορισμό των λοιμώξεων αυτών. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Όχι.
ευχαριστούμε πάρα πάρα πολύ για την ομιλία σας και συγχαρητήρια που κρατήσατε ένα πάρα πολύ καλό χρόνο. Εύχομαι οι υπόλοιποι ομιλητές να κάνουν το ίδιο. Έχουμε ερωτήσεις? Είναι κάτι το οποίο έχει αποκτήσει μεγάλη, έτσι, πώς να το πω, δημοσίευση τα τελευταία χρόνια, η ιδέα της χρήσης του αλλογενούς μικροβιώματος, να το πω, ίσως microbial transfer, εκείνο τα χάπια τα οποία περιέχουν το μικροβίωμα από τα έντερα υγιών ανθρώπων. Ποια είναι η άποψή σας σε σχέση με τα δεδομένα τα δικά σας για την χρήση τέτοιων μεθόδων, οι οποίες είναι μη ειδικευμένες? Ναι, ειδικά για τις λοιμώξεις από το κλωστρίδιο. Η πρώτη γραμμή θεραπεία είναι βέβαια αντιβιωτικά που δρούν εναντί του κλωστριδίου, όπως είναι η βανκομικίνη και η φινταξομικίνη. Και σε περιπτώσεις πια ασθενών οι οποίοι δεν μπορούν να καθαρίσουν τη λίμωξη αυτή, αφού έχουν πάρει 2 και 3 γραμμές θεραπείας, έχει αναφερθεί στη βιβλιογραφία αυτό που λέτε, μεταμόσχευση κοπράνου. Ναι, ακριβώς. Βέβαια, εγώ δεν το έχω δει ποτέ στην κλινική πράξη να γίνεται. Πιστεύω είναι ακόμα σε ερευνητικό στάδιο. Δεν ξέρω αν κανείς άλλος στο ακροατήριο γνωρίζει κάτι περισσότερο γι' αυτό. Δεν έχει δηλαδή δοκιμαστεί ακόμα στην Ελλάδα αυτή η μέθοδος? Εγώ προσωπικά δεν το γνωρίζω. Σχετικά με αυτό το θέμα. Και μάλιστα τα guidelines της Ευρωπαϊκής Επιτροπής Λοιμοξιολογίας και Μικροβιολογίας για recurrent infections από κλωστριδιοίδες προτείνουν fecal microbiota transplantation. Mm-hmm. Σε χώρες όπου βέβαια υπάρχει δυνατότητα. Υπάρχει δυνατότητα, ναι. Μάλιστα. Οπότε μεταξύ των δύο μεθόδων νομίζω να υπάρχει μια βελτίωση στην κλινική πρακτική γενικά. Ωραία, τα ευχαριστούμε πάρα πάρα πολύ και θα προχωρήσουμε στον επόμενο ομιλητή. Η επόμενη ομιλία θα γίνει από την κυρία Ελισάβετ Σταυροπούλου, όπως μας συστήθηκε η ίδια, είναι γιατρός στη Λοζάνη. Και η ομιλία της είναι Precision Medicine Invasive Fungal Infections. Και βλέπω... μπορώ να πατάω εδώ και φαίνεται εκεί. Αν πατάω εδώ... όχι, πρέπει να πατάω εκεί. Ναι, εντάξει, ευχαριστώ. Γεια σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον κύριο καθηγητή Δρακούλη για την τιμητική πρόσκληση που μου έκανε να μιλήσω σήμερα εδώ. Θα μιλήσω για μια θεματολογία που έχουμε αντιμετωπίσει πολύ συχνά στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο της Λοζάνης, γιατί έχουμε ένα κέντρο με νοσοκατεσταλμένους ασθενείς, όπου συναντούμε αρκετά συχνά συστηματικές μυκητιάσεις. Θα ξεκινήσω την ομιλία μου στα αγγλικά, να με συγχωρέσετε, γιατί την είχα προετοιμάσει στα αγγλικά. Οπότε, invasive fungal infections are burdened with a high mortality in immunocompromised and critically ill patients. Fungi, which are clinically relevant, are mostly yeasts, such as candida and cryptococcus species, Pneumocystis jirovecii, and molds, mostly aspergillosis, but other molds are also clinically relevant and very refractory to standard antifungal treatments. Other molds, other invasive fungal infections include endemic mycoses, such as histoplasma blastomyces and coccidioides, that can also occur in immunocompetent patients. And in the last years, we have noticed an increase of the population at risk of invasive fungal infections, thanks to improved survival, thanks to advances in medicine and oncology, rheumatology, immunology.
In 2022, the World Health Organization published a list of 19 pathogens which are considered fungal priority pathogens because actually of their virulence and mortality rates. So I will slightly talk about some epidemiology of some of those pathogens. Candida species are a leading cause of healthcare-associated infection and bloodstream infections in hospitalized patients. And actually, the concern about invasive candidiasis is that there is currently an increasing resistance in Candida species. Maybe you have heard of Candida auris, which is a nosocomial pathogen that has emerged in the last years and poses a significant threat because of its multi-resistance pattern and the high potential of outbreaks. Other fungi that are known to us since the AIDS pandemic are Pneumocystis jirovecii and Cryptococcus species. That actually have a lower incidence in HIV patients thanks to introduction of antiretroviral treatment and prophylaxis for Pneumocystis jirovecii. But because of advances in medicine, we have much more immunocompromised patients which are at risk of invasive fungal infections and thus also at risk of Pneumocystis jirovecii and Cryptococcus infections. Critically ill patients are also at risk in intensive care units of Pneumocystis jirovecii infections, and cryptococcal infections can also, some cryptococcal infections can also affect immunocompetent patients. So concerning mold infections, they used to affect much more hematological patients in the past. Actually, they still affect them, but in lower rates, up to, from 5 to 10% of patients with hematologic malignancies will suffer from invasive fungal infections. Lung transplant recipients are also at risk of invasive fungal infections. And in the last years, we have noticed some epidemiological shifts in mold infections, thanks to long-term survival, as aforementioned, of diversely immunosuppressed patients right now, and the introduction of antifungal prophylaxis, as Professor Sipsas said before, mentioned before, that expose our patients to also a risk of resistance through breakthrough invasive mold infections that are more and more resistant. Environmental factors play also a role in the changing epidemiology of invasive mold infections. The use of fungicides, which are based in azoles in agriculture, increases the rates of resistance in invasive fungal infections, and climate change might make some pathogens that are considered tropical to travel in countries that they didn't before. Epidemics introduced us to a new entity of invasive fungal infections in critically ill patients at intensive care units. Those are patients who suffer, intubated patients who suffer from influenza and COVID-19. Why are we talking about fungal infections? Because 1.6 million persons die per year from fungal infections. Candidemia has mortality rates from 30 to 40%, and in cases of septic shock due to Candida, this percentage is much higher. Mold infections have mortality rates from 20 to 50%, according to different pathogens, and in specific situations, they can even be higher. Many studies have shown that early and accurate diagnosis helps for improved outcomes.
So, the first step for precision medicine is to identify the patients at risk of developing invasive fungal infections. Some primitive examples of precision medicine are the introduction of azole prophylaxis in neutropenic patients and the introduction of prophylaxis for pneumocystis jirovecii in AIDS patients at risk of developing it with less than 200 CD counts. But of course, with all the tools that we actually have, all the multiomics that we actually have, we really have more room. We really have room to be more precise. So I will just mention some of them. So the question arises, why some patients develop invasive fungal infections and others not, even if they have similar risk factors and exposures? So there is the hypothesis that the genetic profile of each patient would increase or decrease susceptibility to invasive fungal infections. Some polymorphisms have been associated to an increased risk of invasive candidiasis and aspergillosis. Those are single nucleotide polymorphisms in genes that are involved in immune responses against fungal pathogens. Those would encode pattern recognition receptors, cytokines, chemokines, and their receptors or antagonists. In this figure, you can see SNP pathways of innate and adaptive antifungal immunity that are associated with increased risk of invasive fungal infection. Many studies have been conducted that try to associate single nucleotide polymorphisms and invasive fungal infections, but many of them have limitations. Robust associations have only been made for the PTX3, the pentraxin-3, polymorphisms in the pentatrix-3. For invasive aspergillosis and the CX3CR1 for invasive candidiasis. Those are both replicated by other investigators and supported by strong functional evidence. I will focus on pentraxin-3 because we have also studied that at Lausanne University Hospital. There's currently a trial that is being conducted, an interventional one. So pentraxin-3 is a pattern recognition receptor of the innate immune system for detection of several pathogens. It binds to Aspergillus cotnidia and triggers opsonization and complement and phagocyte activation. Single nucleotide polymorphisms contribute that can confer to PTX3 deficiency are predictors of invasive aspergillosis, and this has been proven in hematological patients, in solid organ transplant recipients, and in some non-immunocompromised patients. In this figure, you can see the cumulative incidence of invasive fungal infection with time. With the black line, you can see for the red line is patients who have homozygosity for two PTX3 polymorphisms, and with the black line, we have all the other patients. This study was conducted in our center. How would that be applicable in practice? Single nucleotide polymorphisms would be diagnosed with high throughput SNP genotyping and genome wide association studies. And based on that, based on clinical risk factors and other biomarkers, and in cases of transplant patients, donors' factors as well, we would be able to stratify patients in low, intermediate, and high risk, and thus give them a personalized prophylaxis or decide about preemptive treatments that would reduce over-treatment that is currently applied in such situations.
because of the fragility of those patients. The European Union has recently funded a transdisciplinary program, which is directed by a center at Netherlands. 22 centers participate in that program. And the objectives of this program are to identify host factors that correlate with invasive fungal infections in patients in intensive care unit patients and correlate them with preventive or immunotherapy-based strategies. Two clinical trials are conducted, multicenter ones. The one is about immunotherapy in patients with candidemia. And the other one is a prospective observational trial for prophylaxis in patients with influenza who are at risk of invasive aspergillosis. All the specimens are collected in a centrally managed biobank. And another objective of this program is to design point of care tests that could be applied in clinical medicine. So, from prediction to diagnosis. Diagnosis of fungal infections has always been challenging. The traditional methods include histopathology, microscopy, and culture. And actually, clinicians are guided from the EORTC definitions, which classify infections in possible, probable, and proven, based on histopathology, host factors, mycological evidence, and clinical or radiological criteria. Some other advanced tools also help us to diagnose these infections, and I will refer to them later. So, some biomarkers that are applied and proposed by guidelines are the beta-glucan, which is a cell wall component. It has an excellent sensitivity and a negative predictive value for pneumocystis jirovecii pneumonia, and a lower sensitivity for invasive candidiasis, but with some applications in patients who are at highest risk, such as ICU patients at high risk and hematological patients. But this biomarker has a high false positivity rate, especially in those kind of patients, because they receive immunoglobulins, immunotherapy, and parenteral nutrition. At least two consecutive positive consecutive results are needed in order to take into consideration this biomarker. And even at that case, it's not always really predictive of infection. Galactomanan is also another biomarker. It's a manoprotein that is found in the cell wall of some clinically relevant fungi, such as Aspergillus, Fusarium, and endemic mycosis. It is performed in the bronchoalveolar lavage in the serum, but its sensitivity varies according to host characteristics. For example, if the patient is under azole prophylaxis, posaconazole prophylaxis, this marker can be falsely negative. So even in that case, personalized interpretation is needed. And of course, if we have a positive galactomanan test, even if in the vast majority of patients it's going to be an invasive aspergillosis, in the United States, where epidemiology endemic mycoses are where the dimorphic are endemic, a positive galactomanan test could also mean another invasive infection, such as histoplasma. So let's talk about molecular assays. I will briefly, since we are running out of time, I will try to resume. So we have broad range PCRs, panfungal PCRs, which can detect most pathogens. They don't have an excellent sensitivity, but the sensitivity is best when on histopathology we can see fungi, ephe of fungi. So pathogen,
This is about panfungal PCRs, and we also have pathogen-directed PCRs that are more sensitive and exist for some fungi such as Pneumocystis, Aspergillus, and Mucorales. The future will be metagenomics in cases that are really difficult to diagnose because they have an excellent sensitivity. They can detect a pathogen even without knowing a priori what we look for. And of course, the cost is very high. The other disadvantage is the long turnaround time. Sometimes it takes some days to diagnose such to diagnose with metagenomics, so it's not easy in everyday medicine. I will now show you a case of a patient, just to show you about precision diagnosis in invasive fungal infections. So. At Lausanne University Hospital, we had a 71-year-old female patient who was diagnosed with acute myeloid leukemia, and she underwent induction chemotherapy. When she was in neutropenic, we gave her fluconazole prophylaxis, and on day 10, as most of these patients, she developed neutropenic fever and was treated by piperacillin tazobactam according to internal guidelines. On day 17, fever recurred, and serum beta-D-glucan was positive. We conducted at that time a CT scan of the lungs, which showed the lesion that you can see, the nodules that you can see. And thus, we performed a bronchoalveolar lavage, which was negative, showed negative cultures. The galactomanan in the bronchoalveolar lavage was also negative, and PCRs were negative: panfungal, Aspergillus fumigatus, and broad range PCR. So, since the fever persisted, we repeated the CT scan, and as you can see, the nodules were bigger at that time. So we performed, we really needed a diagnosis. The patient was on broad spectrum antifungal treatment and of liposomal lamphotericin B, and she had renal insufficiency. So we were really stressed to know what we could use as an antifungal treatment. So we performed the bronchoscopy with radial ultrasound-assisted transbronchial biopsies. This is also an example of personalized approach, even to get a biopsy. And cultures and Aspergillus fumigatus specific PCR were negative in native lung tissue biopsies. So fungal ifa were shown in histopathology, and we performed the panfungal PCR, an 18S PCR, which showed the conidiobolus strain. And this was also confirmed in a DNA extraction from paraffin-embedded tissue. Of course, you wonder what is conidiobolus. We also wonder the same thing. It's actually a tropical neglected infection that can cause facial elephantiasis due to invasion of lymphoid tissue. So this disease is really neglected. There are only case reports in immunocompromised patients, but with high mortality. Our patient hopefully had a great outcome. Another example of precision diagnosis is the T2 Candida panel. Professor Sipsas already mentioned it. Actually, the gold standard for candidemia are still blood cultures, but lack sensitivity, and the time to positivity might be long sometimes. So the T2 Candida panel uses magnetic resonance technology in order to detect DNA. It has been FDA approved, and it detects very quickly five fungal species, which account for 95% of candidemias.
Other tools include the CRISPR-Cas9 technology. Its medical implication in mycology mostly has helped to understand how the azole resistance in Aspergillus fumigatus and to detect genes that are responsible. Other approaches are also here. And now I will move to therapy of invasive fungal infections. Factors that affect precision therapy are the invadic pathogen and the site of infection, the host and immunological status and genetics, and the pharmacokinetics variability. So when we don't have cultures, what we do is to determine species by PCR, and with that PCR we can also detect resistance genes. Actually, two real-time PCR assays are commercialized, which include two multiplex real-time PCRs, the one to identify clinical Aspergillus species, and the other to identify the mutation in the CYP51A gene, which is responsible for most of those resistance. The pharmacokinetic variability is also an important factor. Carriers of some polymorphisms are rapid metabolizers of azole treatment, and they confer to lower concentrations of voriconazole, which can also be responsible of lower, of higher mortality and higher treatment failure. In conclusion, with the increasing population of immunosuppressed patients and the increasing resistance to antifungals, we should really quit the one-size-fits-all approach and move into a personalized medicine that will identify all the patients who are at risk of invasive fungal infections, quickly diagnose those patients when they have an infection and give a precise diagnosis in order to apply the correct treatment. But of course, questions arise. First of all, is it cost-effective, this approach? And secondly, ethical concerns by using genetic data of patients or editing genes are also arise. Thank you very much. Thank you very much for the presentation. Just to keep it on time, is there any questions at all? Just one, please, the lady over there. Can I have the microphone, please? Sorry, γύρισα στα αγγλικά γιατί ξεχάστηκα. Αν γίνεται να πάμε το μικρόφωνο λίγο πιο γρήγορα. Ευχαριστώ. Εδώ είναι η κυρία με τα γυαλιά. Γεια σας, ευχαριστούμε. Ήθελα να ρωτήσω, σε αυτή τη βιοψία, πού ακριβώς χρησιμοποιήσατε precision medicine και αν κάνατε AI imaging, ήταν αυτό, κάνατε κάτι τέτοιο? Όχι, το precision medicine ήταν με την έννοια ότι στη συγκεκριμένη ασθενή έπρεπε να γίνει ειδικός υπέρηχος, πολύ συγκεκριμένη βρονχοσκόπηση, η οποία δεν γίνεται σε πολλά κέντρα. Και σε οποιονδήποτε, δεν είναι μια απλή βρονχοσκόπηση όπως αυτές που κάνουμε σε όλους τους ασθενείς και παίρνουμε μια βιοψία. Ήταν συγκεκριμένος υπέρηχος, ο οποίος ήταν με τη βοήθεια, συγκεκριμένη βρονχοσκόπηση με τη βοήθεια υπερήχου που πήγε σε πολύ συγκεκριμένους βρόγχους για να μπορέσει να πιάσει το κομμάτι εκείνο που είχε τη λίμωξη, γιατί κάποια δεν είναι και τόσο εύκολα προσβάσιμα. Ότι ακόμα και σε αυτή την περίπτωση δεν μπαίνουμε και απλά κάνουμε μια βρονχοσκόπηση. Μπαίνουμε και ψάχνουμε πού υπάρχει το πρόβλημα και από εκεί παίρνουμε. Γενικά κάνετε AI imaging στο κέντρο? Όχι. Λοιπόν, αν δεν είναι εύκολο, θα συνεχίσουμε τις ερωτήσεις κατόπιν λόγω χρόνου. Ευχαριστώ πάρα πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάλι. Η επόμενη παρουσίαση είναι βιντεοσκοπημένη, οπότε δεν θα ξεκινήσουμε κατευθείαν, μόλις είναι έτοιμο το βίντεο. Hello everyone. I am Maria Safiridaki and I'm very happy for the opportunity to present mine and Ioannis Xiotis Kalias thesis project titled
Human Genetic Susceptibility Factors to COVID-19 Spirit, a literature review, which was conducted under the supervision and guidance of Dr. Nicolas Drakoulis. The aim of the study was to identify single nucleotide polymorphisms, also known as SNPs, on genes that are associated either with the mechanism of infection of the novel coronavirus SARS-2 or with the pathophysiology of COVID-19, and to explore the way in which such polymorphisms may alter disease course through affecting gene expression. The overall goal of the study is that the findings will initiate a discussion on the clinical implications of such associations to improve prevention and treatment strategies with respect to each individual's genetic background. With the COVID-19 pandemic, the pivotal role of genetic makeup has caught the interest of the scientific community. Similarly to many other conditions, many COVID-19 aspects, such as susceptibility to infection, risk of complications, and disease severity, may be significantly determined by genetic variability. Unraveling these genetic intricacies opens pathways for personalized health strategies, charting a course to a more effective response against challenges posed by COVID-19. During the past few decades, the excessive human interference in the natural environment has already caused 2 coronavirus epidemics. However, the epidemiological impact of the novel coronavirus has been proved to be incomparable to previous epidemics, with almost 800 million confirmed cases and 7 million recorded deaths as of November 2023. This rapid worldwide spread has been facilitated by characteristics such as a relatively long incubation time, a basic reproduction number of about 2.2, and a significant proportion of asymptomatic carriers. Due to the significantly lower case fatality ratio of the novel coronavirus compared to other coronaviruses, the majority of cases have a mild clinical course similar to other common respiratory infections. However, during the first year of the pandemic, it was estimated that about 14% of affected individuals would experience severe disease, and about 5% of the total cases would eventually die of COVID-19 complications. Advanced age comorbidities and male sex are all known risk factors associated with susceptibility to severe disease. The novel coronavirus SARS-2 presents with a typical structure of coronavirus, with a diameter of about 125 nanometers and an almost spherical shape. Its main characteristic is a spike protein, which protrudes from the protein envelope, resembling a corona. The envelope and membrane proteins provide stability to the membrane. Finally, the viral genome is a single-stranded RNA of positive polarity. The spike protein facilitates viral entry through binding with the H2 receptor and consists of 2 main subunits: S1, which provides structural support, and S2, which provides the RBDs to bind to the receptor. The S2 subunit harbors the fusion peptide, which emerges when TMPRSS protease clips the S2 prime region to mediate the fusion of the virus with the host membrane and thus the viral entry to the cell. In the context of a healthy immune response, viral recognition and cytokine expression will result in elimination of the virus through phagocytosis and neutralization, mediated by macrophages and neutralizing antibodies, respectively. In contrast, a dysregulated immune response is initiated with a phenomenon known as cytokine storm, characterized by the excessive production of chemotactic agents, such as interleukin-6 or tumor necrosis factor. Excessive infiltration of immune cells in the lungs will then cause a diffuse, respiratory, and subsequently systemic histological damage and organ failure. The purposes of this study were interested in identifying papers exploring SNPs that may impact susceptibility to infection or to disease course of COVID-19. For that matter, no limitations in terms of study design were imposed, meaning that both cohort studies and in silico studies were included. Most of the results were preliminary, which was expected given the short time at the start of the pandemic. We only focused on SNPs with a minor review frequency of more than 1% and only included papers written in English. A targeted literature review was conducted from January 2020 until April 2021, utilizing the biggest literature and genomic databases.
study selection and data extraction were conducted in Microsoft Excel by two independent reviewers, and any discrepancies were resolved through a case-by-case discussion. Moving on to the results, single nucleotide polymorphisms of the ACE2 gene were extensively explored in the literature due to the pivotal role of the ACE2 receptor in viral entry to the host. They displayed the identified SNPs seem to increase infection risk through various mechanisms, such as increased expression of the receptor, increased affinity for the spike protein, and through the promotion of the TMPRSS protease activation. Furthermore, some SNPs may affect disease course indirectly, since they are associated with predisposition to chronic conditions, such as hypertension, which may subsequently increase the risk for COVID-19-related complications. A similar pattern is observed for many SNPs of the TMPRSS2 and MX1 genetic lobbies. As was previously mentioned, TMPRSS2 protease is necessary for the fusion of the virus to the host membrane. So SNPs linked to increased expression of the protease and enhanced affinity for the spike protein could also potentially correlate with increased infection risk. Similarly, SNPs that reduce MX1 expression, which is a key player in the cellular and the viral response, might also contribute adversely to addressing the infection. Human leukocyte antigen, or HLA proteins, are cell surface proteins that play a crucial role in the immune system by presenting antigens to T-cells for recognition. HLA genes exhibit a high degree of polymorphism and a strong linkage disequilibrium. Consequently, various individual SNPs or haplotypes may adversely impact immunological response, increasing the risk for severe disease. This risk is primarily associated with diminished pathogen recognition attributed to reduced antigen-presenting capacity due to decreased affinity of the HLA receptor with the viral antigen. APOE is an apoprotein responsible for regulation of chylomicron residue metabolism and cholesterol transport by a binding to the LDLR receptor. The E4E4 genotype, determined by the two displayed SNPs, has been linked to an elevated risk of infection and severe disease compared to E3E3 genotype carriers, as indicated by two cohort studies. The precise mechanism of this association is currently unclear and possibly indirect, but it is noteworthy that this genotype is generally correlated to higher blood levels of LDL and subsequently to an increased susceptibility to cardiovascular disease. Furthermore, SNPs on the LZTFL1 gene, which is integral to various immunologic response functions, may have a more apparent impact on disease progression due to their direct influence on cytokine expression. Finally, polymorphisms on IFI gene 3, GC, and DPP4 genes have been also identified as potential risk factors for severe disease, but their precise role remains to be clarified. For DPP4 polymorphisms, it is suspected that overexpression of the gene may increase vulnerability of diabetic patients, specifically, since the gene is normally involved in glucose and insulin metabolism. When it comes to the protective genetic profiling, polymorphisms that may offer a degree of protection have also been identified in the literature. Four SNPs within the ACE2 gene seem to contribute to reducing the expression of the receptor, potentially lowering the risk of infection and serious disease. In addition, potentially protective polymorphisms within the TMPRSS2 and MX1 genetic locus have been recognized. The protective profile of the SNPs could be attributed to various mechanisms, such as a reduction of gene expression, reduction of binding site affinity with spike protein, and increase of MX1 levels. The HLA complex also seems to have some polymorphisms in haplotypes that offer a level of protection, mainly due to enhancement of binding affinity with viral peptides, which leads to a more effective antigen presentation. Furthermore, polymorphisms within the IFYH1, CCR5, and sigma-1 receptor genes have also been found to potentially play a protective role against severe disease. Notably, a SNP within IFYH1 gene has been found to increase production of interferon B, leading to enhancement of the immunologic response. A polymorphism on CCR5, a co-receptor for the entry of specific viruses, has been detected in heterozygous asymptomatic patients. However, the strength of this association
currently remains unclear. Finally, homozygosity for SNP identified on the sigma-1 receptor has been associated with decreased COVID-19 mortality, but the mechanism of protection is also currently unclear. In conclusion, COVID-19 is a novel, multifactorial disease, and insights on the complex relationship between genetics and disease course remain to be discovered. In 2021, the COVID-19 Host Genetics Initiative conducted a genome-wide association study proposing 13 significant loci, two of which have already been identified in our study. Such large-scale research is necessary to validate these preliminary findings and to enhance the robustness of the previously discussed associations, as the establishment of a strong correlation between genetic polymorphisms and disease impact holds significant potential in guiding the development of targeted prevention and management healthcare strategies. Thank you all for your attention. Σας ευχαριστώ όλους για τα χειροκροτήματα. Ελπίζω να παρακολουθεί διαδικτυακά η παρουσιάστρια. Λοιπόν, προχωρούμε στην παρουσίαση της κυρίας Αλεξάνδρας Αίνα Τζόγλου, η οποία υποθέτω είναι και αυτή βιντεοσκοπημένη. Live, ωραία, τέλεια. Okay. Good morning. My name is Alexandra Inatzoglou, and I'm an internal medicine resident at the General Hospital of Kavala. I'm currently affiliated with the biotechnology department of the Biomedical Research Foundation of the Academy of Athens, and I would like to present to you our latest project on the serum proteome signatures of anti-SARS-CoV-2 vaccinated healthcare workers that took place last year and was published at the Journal of MDPI. Under the supervision of Dr. Anagnostopoulos. So first of all, let's analyze a bit the term proteomics, although I'm certain that most of you are familiar with this term. Proteomics is the study of the proteins, their interactions, their functions, and their structure at a large scale in the context of their cellular activities. This technology complements the former ones of genomics and transcriptomics. However, it is much more complicated, as it encompasses also post-translational modifications that occur within the cell. So today there are many proteomic techniques, such as you can see, electrophoresis, protein microarrays, immunohistochemistry, and mass spectrometry, the last one we used in our study. And those are used to achieve two goals, protein interaction mapping and protein expression mapping. In our study, we used an LC-MS analysis, meaning liquid chromatography, in tandem with mass spectrometry. Liquid chromatography is a very powerful technique that enables the separation of proteins from a complex mixture full of proteins that allows the analysis of large biomolecules despite their fragility. On the other hand, mass spectrometry is a very valuable tool that allows rapid protein sequencing through ionization and mass calculation. These two techniques combined allow the detection of biomarkers and the understanding of underlying pathways involved in the pathogenesis of various diseases such as COVID. The efficacy of anti-SARS-CoV-2 vaccination has been assessed in large clinical trials involving thousands of subjects. However, the real underlying molecular pathways and processes involved in the immune response stimulated by the vaccine were, at the time of our study, poorly understood. There existed limited studies addressing the immunogenicity of the vaccine, and most importantly, there existed no studies focusing on the impact of vaccination on previously infected patients. Therefore, the aim of our study was to assess the impact of vaccination on post-COVID-19 patients compared to their uninfected counterparts by analyzing serum proteomic profiles of relevant cases.
In our study, blood samples derived from 252 healthcare workers of the Georgios Ginomatas General Hospital of Thessaloniki who had received two doses of the Pfizer-BioNTech mRNA COVID-19 vaccine were collected. This process took place from April until August of 2021, and this happened 6 months post-immunization. Of note, 35 of our 252 participants had already been infected with COVID prior to the first vaccine dose. So what we did was that all samples underwent COVID-19 specific IgG quantitative determination, and we used the SARS-CoV-2 IgG2 quant assay. This assay is normally used to evaluate the immune status of vaccinated individuals or infected individuals and monitor their antibody response. This is used to quantitatively measure IgG antibodies and against the receptor binding domain of the virus. A cutoff value of 50 AU per milliliter is considered as the cutoff for positivity of this assay. Out of the collected blood samples, 20 were selected for proteomic profiling. 10 were derived from uninfected patients and 10 from previously infected individuals. Quantitative LC-MS analyses were carried out to detect the differentially expressed proteins. So what we wanted to see were which proteins were differentially expressed between the two groups. 47 out of the 1,592 proteins were differentially expressed, and in fact, 41 were down-regulated, and the rest were up-regulated. These proteins were then clustered to using functional enrichment analysis and interaction network analysis using the Gene Ontology and Kyoto Encyclopedia of Genes databases. Through these enrichment analyses, proteins were divided into three categories. Here we can see a map of all the proteins that were included in the analysis. So the three categories were biological process, cellular component, and molecular function. In the biological process category, proteins were found to be mainly involved in cellular processes. As you can see, reproductive processes, localization, biological processes, regulation, signaling, and metabolic processes. The next category was the cellular component one, in which proteins were apportioned to the anatomic entity of the cell, to the cell, and to the intracellular department. Lastly, the molecular function category, in which most proteins had binding and catalytic functions, while some were regulators of molecular functions of the cell. So subsequently, the Keg analysis was also employed to reveal the functions of the differentially expressed proteins in physiological and pathological conditions, and to determine metabolic or signaling pathways in which they were involved, as seen in this figure. Interestingly, this analysis revealed that the data set of differentially expressed proteins was also enriched for COVID-19 processes, suggesting that adaptive immunity was high in vaccinated post-COVID-19 patients. Nonetheless, the pathways exhibiting the highest Keg enrichment were the complement and coagulation pathways. As we previously mentioned, apart from the protein expression mapping, there is also protein interaction mapping, and using the string database, an interaction network of differentially expressed proteins was created. So in this figure, as you can see, each node represents a protein and each connecting line represents interactions between them. Out of the 47 differentially expressed proteins, a group of 27 were more closely related to an individual's immune response according to the string database. Formin 1 was shown to have the maximum upregulation, while a high degree of upregulation was also shown for the complement component C9. On the other hand, proteins with high downregulation values were the myeloid zinc finger 1, protein kinase C, beta type, serine, theanine, and vitamin D binding protein.
Overall, our results highlighted proteins involved in principally affected pathways, such as the complement system and the coagulation cascade. And this slide in accordance with previous studies that had revealed these molecules being involved. But we also detected some other molecules that had not previously been mentioned as being relevant to COVID-19 vaccine immunogenicity. The complement system lies in the front line of the host innate immune response. It consists of a complex. Of plasma proteins responsible for the phagocytosis of pathogens and the clearance of cellular debris. With respect to COVID-19, complement activation plays a key role in disease progression into multi-organ failure. And it helps lead to a hypercoagulable state that, as we know, endothelial activation seems to lead to a severe disease course. Other circulating byproducts of the complement system were found to be significantly increased in patients with COVID-19. So our analysis showed that the complement components C1 and C6 were decreased in the post-COVID-19 group compared to the uninfected. And our results further showed that the component C4, as well as C9, were elevated in the post-COVID-19 patient group. Another protein that was involved is formin-like 1, which is expressed in T cells and is involved in macrophage phagocytosis migration and cytotoxicity. Its upregulation has been shown to be involved in autoimmune pathways. Its coding gene was found to be highly expressed and significantly elevated, actually, in the post-COVID-19 group compared, again, to the uninfected. Zinc was also a vital element for the proper function of our immune system. Studies have highlighted its role in the COVID-19, as it's the main ion that binds to the virus through several binding sites. And our analysis showed that proteins containing zinc fingers have been are pivotal for disease progression, as they're engaged in host antiviral mechanisms and in the viral reproduction cycle. Mucins are also a family of high molecular weight proteins that are found to the epithelia. Mucin hypersecretion has been observed as a result of the cytokine storm and is held responsible for activating inflammatory processes that further exacerbate disease severity, while the mucin barrier also hinders therapeutic delivery to the respiratory tract. So overall, all these proteins were found to be differentially expressed between the two groups. And other proteins that we could add to this list were called coil dimer-forming peptides and fibronectin. So our study detected that the interactions of these proteins, as you can see in this string interaction mapping figure, were of pivotal importance for the differences that were found in the immune status of these two groups. And our findings contributed novel insight into the immune status of vaccinated individuals. Through this proteomic profiling that we conducted, these significant pathways highlight the crucial role of proteomics in identifying the underlying molecular mechanisms involved in the humoral immune response that is elicited by vaccination. And further vaccinomic studies are needed to elucidate the full role of vaccination, as it is our primary prophylactic measure against similar viral infections. Thank you for your attention. And
Ευχαριστούμε πάρα, πάρα πολύ για την παρουσίαση. Έχουμε ερωτήσεις από το κοινό, παρακαλώ. Μπορώ να πω ότι ο αριθμός των ασθενών ήταν αρκετά σημαντικός για αυτή τη μελέτη και βοηθάει στην πιστοποίηση, αν θέλεις, των αποτελεσμάτων που έχετε. Ποιες είναι οι ιδέες σου για τα επόμενα βήματα σε αυτόν τον χώρο? Δυστυχώς τώρα αυτές οι μελέτες δεν συνεχίζονται τόσο πολύ, γιατί έχουμε πλέον, βασικά ήταν πιο πολύ και για το mRNA εμβόλιο, να δούμε λίγο την δράση του 6 μήνες μετά. Και ήταν σχετικά δύσκολη μελέτη να πραγματοποιηθεί. Χρειάζεται και συγκατάθεση των... Παρακαλώ, λίγο υπομονή. Ευχαριστώ πολύ. Ήταν δύσκολο να συλλεχθούν αυτά τα δείγματα στην ώρα που έπρεπε, να υπάρξουν αυτά τα δύο γκρουπ που είχαν παρόμοια χαρακτηριστικά, να υπάρξει συγκατάθεση των υγειονομικών κτλ. Οπότε είναι δύσκολο να συνεχιστεί, αλλά είμαι αισιόδοξη. Okay. Ευχαριστούμε πάρα, πάρα πολύ. Να είστε καλά. Και τώρα έχουμε ένα διάλειμμα 10 λεπτών ακριβώς, με χρονόμετρο, για να συνεχίσουμε με τις επόμενες 3 συνομιλίες πριν το γεύμα. Ευχαριστώ πολύ.